Δεν τα βρίσκω, Χριστιανή μου, σου λέω, δεν τα βρίσκω. Δεν ξέρω που το έχω βάλει. Ναι, παιδί μου, εδώ είναι. Και το καπέλο μου είναι εδώ, τα γυαλιά μου είναι εδώ. Και το αυτό μου που δεν το θέλω είναι εδώ, και το σκουφί είναι εδώ, και τα άλλα τα πράγματα είναι εδώ. Αλλά δεν τα θέλω αυτά, σου λέω. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει με έναν, έτσι κι αλλιώς δεν φοράω ποτέ μαγιό διετίας. Και εσύ, αύριο πρωί-πρωί θα πάμε να αγοράσουμε καινούργια μαγιό. Να πάρεις και ένα ωραίο χρώμα, να σου εφαρμόζει αυτό που έχεις, σου έχει ξεχυλώσει. Τέλος πάντων, άκου τώρα. Λοιπόν, πήγα πρωί-πρωί και τα πήρα τα εισιτήριά μας για τον ΟΓΑ. Θα σε πάω εγώ μια κρουαζέρα όνειρο. Μύκονο, Σαντορίνη, Κωνσταντινούπολη. Θα ξεκινήσω με Μύκονο. Έχω κλείσει ήδη ξαπλώστρα στην Ψαρού. Μπορεί να μου πήρε 1,5 χιλιαρικάκι, αλλά θα είμαστε μπροστά-μπροστά. Πρώτη θέση, θα το καταυχαριστηθούμε. Θα σε πάω να είδε και το γαλάτι μετά, να σου φύγει το άχτι. Και τον Πέτρο, ναι. Και τι είναι μωρί ο Πέτρο ο Πελεκάνο, τουρίστα να μην είναι εκεί όταν θα πάμε εμεί. Θα φάμε, θα πιούμε, θα κορέψουμε και πού για Σαντορίνη μετά. Σαντορίνη, θα σε ανεβάσω στο ηφαίστειο, θα βάλεις και τα ποδαράκια σου μέσα στο θιάφι. Είναι το βραστό το νερό αυτό που σε αναζωογονεί. Θα σε πάω να ειδείς το ηλιοβασίλεμα, θα φάμε και μια φάβα της Προκοπής. Όχι, Μανούλα μου, αυτό που φτιάνεις εσύ δεν είναι φάβα, είναι νερό μπλου. Και μετά φάγαμε, ήπιαμε, χορέψαμε και Κωνσταντινούπολη. Κωνσταντινούπολη, τώρα δεν μπορώ να σου υπόσχεθω πόσες μέρες θα κάτσουμε, γιατί και έχω να σου δείξω και πολλά πράγματα. Και είναι και η διαμαρτυρία στη μέση. Α, όχι, δεν θα είναι όλοι μαζεμένοι στην πλατεία ταξίμ και εγώ θα κάθομαι σταυρωμένα τα χέρια να ταξίν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι εννοείς? Παιδί μου, δεν έμαθες τι έγινε. Βγήκε ο Ερντογάν και είπε δημόσια ότι δεν του αρέσει ο Σουλεϊμάν και δεν θα μας αφήσει να ειδούμε τα 4 τελευταία επεισόδια στην Ελλάδα. Δεν κατάλαβα τι τον έβαλαμε αυτό να είναι δηλαδή. Γενικό κομμαντατούρ. Έχουμε φάει εμείς 2 χρόνια από τη ζωή μας, το παρακολουθούμε και δεν θα δούμε τα 4 τελευταία επεισόδια. Όπως καταλαβαίνεις, δημιουργήθηκε μεγάλη αναστάτωση και ανησυχία. Δεν θα φύγει κανένας από την πλατεία ταξίμ αν δεν λυθεί το θέμα. Ναι, τέλος πάντων, δεν φταίει παιδί μου ο Ερντογάν, δεν φταίει ο Ερντογάν. Φταίει ο δικός μας, ο Σαμαράς, που πήγε εκεί χάμω και του λέει να υπογράψουμε 25 συμφωνίες και δεν ήξερε να του πει ότι 26 είναι οι συμφωνίες. Θα υπογράψουμε την 26η που θα λέει ότι τα 4 τελευταία επεισόδια θα παιχτούν στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, θα περάσω αύριο πρωί-πρωί να σε πάρω να πάμε να πάρουμε τα μαγιό και μετά να κατέβουμε Αγία Παρασκευή να συμπαρασταθούμε στα παιδιά της ΕΡΤ. Εντάξει, έλα, γεια. Πού τα βάζω τώρα, πού τα κάνω, μπορεί και να έχω ξεκουτιάνει. Τι μαγιό να πάρω δεν έχω κατασταλάξει όμως. Λες να πάρω ένα σαν για αυτά που φοράει η Κιμ, παρτό κοφτό. Μπα, μπορεί να μην μου ταιριάζει. Θα αποφασίσω αύριο. Για παίξε ρε Μάκη να δούμε τι θέματα έχουμε σήμερα. Γεια σας. Σήμερα είναι μια εξαιρετική ημέρα, πρέπει να σας πω. Και είναι εξαιρετική ημέρα γιατί αισθάνομαι ότι υπάρχει ένας οργασμός δημοσιογραφικός και φυσικά γιατί και το κανάλι μας, το GR δηλαδή, το οποίο εκπέμπει από το Zoom στην Αθήνα, το λέω πολλές φορές γιατί υπάρχει κόσμος που μπερδεύεται και 20 κανάλια σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, και το ηλεκτρονική μας εφημερίδα, το site zoogla.gr, φιλοξενούν μια συχνότητα υποκρίση, τη συχνότητα της ΕΡΤ, την κρατική συχνότητα, η οποία σε μένα δεν ήταν ποτέ συμπαθής. Δεν είναι της μόδας τώρα να λες ότι η ΕΡΤ δεν ήταν συμπαθής σε σένα, αλλά σε μένα η ΕΡΤ δεν ήταν ποτέ συμπαθής. Γιατί όποτε πήγα αισθάνθηκα ότι οι συνάδελφοί μου ήταν όμοιροι καθεστωτικών αποβρασμάτων.
Όποτε δούλεψα και δούλεψα μόνο μια φορά εξαιτίας του Μάγιο Μπαζολιά που έκανε το Κυριακάτικο δεύτερο πρόγραμμα, αισθάνθηκα ότι είμαι όμηρος. Και ήμουν όμηρος άθλιων υποκειμένων. Σκεφτείτε ότι ο Μάγιο Μπαζολιάς διανοήθηκε επί Πασόκ να στήσει το Κυριακάτικο δεύτερο πρόγραμμα όταν το κρατικό ραδιόφωνο ήταν νεκρό. Αυτό το πρόγραμμα μέσα σε ένα μήνα πέρασε πρώτο. Εκεί ερχόταν η Μαρία Ρεζάν, ο Μάνος Χατζηδάκης, σημαντικά πρόσωπα στην ελληνική κοινωνία εκείνης εποχής και βέβαια διαχρονικά σημαντικά πρόσωπα. Και το ραδιόφωνο της ΕΡΤ έγινε πρώτο. Μόλις έγινε πρώτο λοιπόν, η κυβέρνηση στενοχωρήθηκε τόσο πολύ που υπήρχαν ελεύθερες φωνές, ώστε καρατόμησε το Κυριακάτικο δεύτερο πρόγραμμα και σηκωθήκαμε και φύγαμε όλοι μας. Το ότι ήρθε πρώτο την ώρα που είχε γίνει το boom των ιδιωτικών ραδιοφώνων και τηλεοράσεων ήταν εξόχως σημαντικό. Όπως πολύ σημαντικό μπορεί να είναι το γεγονός ότι σήμερα η ΕΡΤ έχει πλεονάσμα. Έτσι τουλάχιστον ακούγεται, έτσι λέγεται. Αυτά όμως τα πλεονάσματα δεν ενδιαφέραν και τόσο πολύ τους κρατούντες. Διότι η ΕΡΤ για αυτούς ήταν εργαλείο, όπως ήταν η Ολυμπιακή. Να μεταφέρει τους ψηφοφόρους, να μεταφέρει τους κομματάρχες, να μεταφέρει τα κομματόσκυλα. Αυτή ήταν η ζωή. Έτσι κυλούσε η ζωή μας τότε. Εν μέσω ευημερίας χρήματα υπήρχαν, ξόδευαν χρήματα, σκάνδαλα τεράστια στην ΕΡΤ. Ο σκηνοθέτης που με σκηνοθετεί αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα ιστορικά πρόσωπα της ΕΡΤ, ένα σημαντικό σκηνοθέτης, ο Νίκος Παπαθανασίου, γιατί η ΕΡΤ, τα ωραία της πρόσωπα, τα μοίρασε στον ιδιωτικό τομέα στη συνέχεια. Η ΕΡΤ γέμισε όλον αυτό τον κόσμο των μίντια με δημοσιογράφους, με σκηνοθέτες, με τεχνικούς, με οπερατέρ, με ό,τι μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου. Αυτή την ΕΡΤ εγώ δεν τη χώνευα καθόλου. Γιατί έβλεπα ότι οι συνάδελφοί μου ήταν όμοιροι εκεί μέσα, με χαμηλούς μισθούς. Και πέρναγαν οι αλυτάμπουρες της ζωής μας, είτε πολιτικοί ήταν αυτοί, είτε δημοσιογράφοι, έπαιρναν τα πακέτα και τις εκπομπές και έφευγαν. Και οι άλλοι όμοιροι, αυτοί που είναι σήμερα στα κάγκελα και στα παράθυρα της ΕΡΤ, και τους χαιρετώ από εδώ, αυτοί κοίταζαν μόνο το χρήμα να περνάει από το ταμείο. 2-3 λογιστήρια, τι γινόταν εκεί πέρα. Χαμός. Άκουσα σήμερα τον φίλο μου, τον Λάβη, τον πραγματάρχη, να λέει, είχε διατελέσει διευθύνων σύμβουλο στην ΕΡΤ, να λέει αυτό που ήταν γεγονός, ότι παρακαλούσε τους συνδικαλιστές να μην διακόπτουν τα προγράμματα, γιατί αυτοί ήταν προγράμματα που πλήρωνε ο ελληνικός λαός, αλλά εκείνοι τα διέκοπταν. Οι θλιβεροί συνδικαλιστές της ζωής μας, που σήμερα δεν χαίρουν καμίας εκτίμησης από το ευρύ κοινό, ο συνδικαλισμός χαίρει εκτίμησης. Συνδικαλιστές όμως αυτούς που ζήσαμε εδώ, όπως και στην Ιταλία, στη Γαλλία, έπαψαν να χαίρουν εκτίμηση. Έκαναν πολύ καλά μέσα στην ΕΡΤ που σταματούσαν το έργο. Γιατί ουσιαστικά έβλεπαν το χρήμα να πηγαίνει σε ξένες τσέπες και όχι στις τσέπες εκείνων που δούλευαν μέσα στην ΕΡΤ. Έτσι λοιπόν θα πρέπει μέσα σας να ξεχωρίσετε δύο κόσμους. Όπως υπάρχουν δύο Ελλάδες, οι Έλληνες δεν είναι όλοι το ίδιο, υπάρχουν δύο Ελλάδες, υπάρχουν και δύο κόσμοι, δύο ΕΡΤ. Η ΕΡΤ των εργαζομένων και των δουλευταράδων, και των ικανών δημοσιογράφων, τεχνικών, παρουσιαστών. Και υπάρχει και υφίσταται ακόμα, όσο μαύρο και να ρίξει, υπάρχει ΕΡΤ των καλοφαγάδων, των κομματόσκυλων, των επιτίδιων, των αρπακτικών. Εγώ το ξεχωρίζω αυτό τώρα, γιατί στη διάρκεια της σημερινής εκπομπής, η οποία είναι αφιερωμένη σε αυτούς τους εργάτες της ενημέρωσης, σε αυτούς είναι αφιερωμένο όλο το πρόγραμμα του σταθμού, χθες, σήμερα, αύριο, μεθαύριο, μέχρι να δούμε που θα φτάσει και που θα υπάρξει λύση. Να σου πω και κάτι άλλο. Αυτό έπρεπε να κάνει ο Σαμαράς. Να το κλείσει το μαγαζί αυτό. Και σωστά άκουσα κάποιους εκπροσώπους της κυβέρνησης να λένε ότι
μου φαίνεται ότι το είπε η κυρία Σημακοπούλου που είναι δίπλα μας σήμερα. Και τι έπρεπε να γίνει, να συνεχίζεται αυτό το βιολί. Σωστά. Αλλά δεν το κλείνουν το μαγαζί με τέτοιο άγαρμο τρόπο. Αντί να κλείσεις το μαγαζί, ανοίγεις την πόρτα και βγάζεις έξω τα κομματόσχυλα. Και αφήνεις εκείνους τους χριστιανούς που παράγουν έργο, τόσο σημαντικό έργο, τους αφήνεις ήσυχους. Τους αφήνεις να δουλέψουν, να παράξουν. Γιατί η ΕΡΤ παράγει πολιτισμό, η ΕΡΤ κάνει παραγωγές τηλεοπτικές πραγματικές, η ΕΡΤ έχει γράψει ιστορία. Από τον Τζιγκυρίδη που άνοιξε τον πρώτο σταθμό στη Θεσσαλονίκη, επειδή είμαι ραδιοεραστέχνης και κατέγραψα υπό μορφή ντοκιμαντέρ αυτή την ιστορία, τον οποίο τον έρημο τον πίκραναν τόσο πολύ, του τον έκλεισαν, γιατί τότε ο Πομπός στο ραδιόφωνο ήταν ένας δέκτης και οι κυπατζίδες της εποχής, μετά οι Γερμανοί, δεν άντεχαν αυτά τα μέσα. Την ώρα λοιπόν που άνοιγε η τηλεόραση έγχρωμη στην Αμερική, εδώ έβγαινε το πρώτο ραδιόφωνο και τα ραδιόφωνα ήταν κλειδωμένα. Οι Γερμανοί ήρθαν, τα σφράγισαν. Είχε μαύρο και τότε. Μολύβι και σύρμα. Και όποιος ξεσφράγιζε το ραδιόφωνο, τον του φέκισαν. Αυτές οι σκηνές δεν έπρεπε να επαναληφθούν. Μαύρο στην τηλεόραση. Είπαμε ότι οι πολιτικοί κάνουν το άσπρο μαύρο, αλλά όχι και έτσι. Και μια σωστή κίνηση που έκανε ο Πρωθυπουργός, αν την έκανε αυτός ή αυτός το αποφάσισε, που σίγουρα και να μην την εμπνεύστηκε αυτός, αυτός φέρει ακέραια την ευθύνη, την έκαναν μαντάρα οι συνεργάτες του και όσοι αυλικοί γύρω του πίστεψαν, κατά ταπεινή μου πάντοτε άποψη, ότι έτσι μπορεί να μπει μια τάξη. Και τώρα θα κριθεί πολύ σκληρά και η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός για το αποτέλεσμα. Γιατί το αποτέλεσμα πρέπει να δούμε ποιο θα είναι. Καλά, την κλείσατε, το να γκρεμίσετε και να κλείνετε είναι εύκολο. Να δούμε μετά τι θα προκύψει από αυτή την ιστορία. Πώς κλείνεις ένα μαγαζί όπως το αποκάλεσαν δυστυχώς κάποιοι υπουργοί και βουλευτές με τέτοιο τρόπο, όταν το μαγαζί είναι γωνία, αν το κρίνουμε ως μαγαζί, ή πώς κλείνεις ένα ίδρυμα ενημέρωσης όταν γνωρίζεις πολύ καλά ότι αυτό το μέσον είναι εθνικής σημασίας. Δηλαδή η περιφέρεια, αυτοί που δεν τρώνε το μεσημέρι στην πλατεία Κολονακίου και στη Σκουφά, ούτε πίνουν τον καφέ τους στον Τακάπο, αυτοί οι οποίοι ζουν στα σύνορα, ένθεν κακήθεν, έχουν μια περιγορία το ραδιόφωνο. Οι δικοί μας άνθρωποι, οι ομογενείς που ζουν στο εξωτερικό, έχουν τα βραχαία και τα μεσαία για να ακούνε από το ραδιόφωνο. Έχουν τα δορυφορικά για να βλέπουν την ΕΡΤ, για να βλέπουν τα κανάλια, όποιο πρόγραμμα προσφέρουμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί και εκεί βγάζαμε ένα πρόγραμμα, ο Θεός να το πει πρόγραμμα. Δεν είναι η παρηγοριάκη παρέα. Μια καταστροφή να γίνει τώρα, ένας σεισμός. Η ΕΡΤ κάλυπτε σε ποσοστό γενναίο πάνω από 90% όλη την Ελλάδα. Όχι όλοι. Φανταστείτε ότι ήταν τόσο ευαίσθητοι οι κυβερνήτες που είχαν αφήσει τους έρημους, τους πομάκους μας χωρίς πρόγραμμα επάνω και μου γύρναγαν την τηλεόραση όταν είχα κάνει την έρευνα για να μου δείξουν ότι αναγκαστικά και να μην ήθελαν θα έβλεπαν τα τουρκικά κανάλια τα οποία τα έπιαναν δορυφορικά με πιάτα. Αν γίνουν εκλογές, ποιον θα φωνάξετε να τις κάνει, τον Μπόμπολα και τον Βαρδινογιάννη, τον Αλαφούζο, τον Κυριακού, ποιον, το... για πείτε μου ποιον. Αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα για πολιτισμένη χώρα. Δεν γίνονται έτσι. Και κανονικά ο Πρωθυπουργός, αν ήταν γενναίος και η κυβέρνησή του, έπρεπε να πει πήραμε μια σωστή απόφαση, με λάθος τρόπο, σας ζητάμε συγγνώμη, ανοίγουμε το μαγαζί, αλλά ανοίγουμε και την εξώπορτα και τους βγάζουμε έξω. Ό,τι λεχρήτες έχουμε βάλει εμείς και το Πασόκ και κάποια άλλα κόμματα γύρω-γύρω, γιατί βόλευαν και άλλων κομμάτων μανδαρίνους προκειμένου να έχουν άλοθη. Αυτή ήταν μια μικρή, έτσι, μεγάλη εισαγωγή που έκανα, γιατί αισθανόμουν την ανάγκη να το πω. Είχα φύγει πολύ πικραμένος, ορκίστηκα ότι δεν θα περάσω από αυτό το μαγαζί ούτε καφέ να πιω, γιατί δεν παίρναμε σημαντικό μισθό τότε όταν κάναμε, ήμασταν εξωτερικοί συνεργάτες στο Κυριακάτικο δεύτερο πρόγραμμα. Κάναμε όμως ένα κρατικό ραδιόφωνο να είναι πρώτο.
Και ήρθαν και το κόψαν. Οι φίλοι μου οι Πασόκοι κιόλας, γιατί με τους άλλους δεν έχω και συγγένεια πολιτική. Και το κατέστρεψαν. Και διάλυσαν τα όνειρα δεκάδων ανθρώπων που δούλεψαν, όπως τα διαλύουν και σήμερα. Έβλεπα και έναν επικοινωνιολόγο στην τηλεόραση και μου τη βάρε στο κεφάλι, γιατί και εγώ είμαι τηλεθεατής και βλέπω και στενοχωριέμαι, ο οποίος έλεγε σήμερα, και μάλιστα στο δικό μας κανάλι, ότι ναι, βάζουν τα παιδάκια, λένε ποίηματα οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ, και αυτό είναι ένα τρίκ, ξέρετε, επικοινωνιακό, το οποίο το αντιλαμβάνομαι για να ερεθίσουν το συνέστημα του κόσμου. Αλλά ξέρετε, τώρα εδώ μετράει το αποτέλεσμα και η ουσία. Τι λες, ρε φίλε, έπρεπε να σε έχω εδώ απόψε, να περάσει πολύ ωραία. Ώστε έτσι, τα Ελληνόπουλα που τη διασπορά σου μαθαίνουν ελληνικά από την ΕΡΤ δεν συγκινούν εσένα. Αλλά βέβαια, πώς να συγκινήσουν για τα παιδάκια του εργαζόμενου, ο οποίος εργαζόμενος στην ΕΡΤ γνωρίζω ζευγάρια που είναι και ο σύζυγος και η σύζυγος στο ίδιο μαγαζί και έμειναν χωρίς κανένα μεροκάματο. Αυτός για ποιος να αγωνιά για αυτούς τους ανθρώπους, ότι αύριο το πρωί πολύ πιθανό να μην έχουν ούτε το φαγητό του παιδιού τους. Απίστευτε ιστορίες ατέλειωτες. Εμείς θα πάμε όμως στην ουσία σήμερα, γιατί η ουσία μετράει και υπάρχουν πολύ προσκεκλημένοι με εξαιρετικό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν έχουν έρθει κάποιοι που έχουν καθυστερήσει λίγο και τώρα θα καθίσουν στη θέση τους. Είναι η κυρία Άννα Σημακοπούλου, εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Θα έρθει ο Δημήτρης Στρατούλης, έχει καθυστερήσει, και ο Γιώργος Λιάνης. Η Νίνα Βλάχου, πρώην παρουσιάστρια της ΕΡΤ, ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης, δικηγόρος, ο Κώστας Μπετινάκης, δημοσιογράφος και συνδικαλιστής και εργαζόμενος, πρώην εργαζόμενος στην ΕΡΤ, ο Ανδρέας Ρουμελιώτης, δεν χρειάζεται καμία σύσταση, και νομίζω ότι... Πέρασε εσένα, δεν τους είδες όλους. Ποιον δεν είδα? Αφού το εκείνο το περιποιηθούμε τελευταίο. Ήρθε με το φίλο του εδώ, καταλάβετε. Ήθελα να πάω τελευταίο στο διαφημιστή, κατάλαβετε. Για να πω, να τον ρωτήσω τι θα γίνουν οι διαφημίσεις τώρα που έκλεισε το κανάλι. Και από την άλλη πλευρά είναι ο Δημήτρης Περπατάρης, εργατολόγος. Καλησπέρα. Ο Νίκος Γριλάκης, εκπρόσωπος των δημοσιογράφων της ΣΕΡΤ. Γεια σας. Χαίρετε, κύριε συνάδελφο. Η Βάσο Βουγιούκα, πρωταθλήτρια ξεφασκίας. Καλησπέρα σας. Και η Νάντια Γόγουλου, δικηγόρος, ποινικολόγος και συνεργάτης της εκπομπής. Καλησπέρα Μάκη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Και σήμερα περιμένουμε τα σχόλια, τις παρεμβάσεις και τις τοποθετήσεις τους στο ηλεκτρονικό μας βήμα κίτρινος τύπος papakizoungla.gr και στα τηλέφωνα επικοινωνίας 211-55-55-75 στο Facebook και το Twitter. Αλλά Μάκη, να σου πω ότι ήδη, από ό,τι βλέπω και στο ηλεκτρονικό βήμα, έχουν αρχίσει και έρχονται τα μηνύματα. Από ό,τι βλέπεις, καλά, δεν μπορείς ούτε να το δεις ούτε να το παρακολουθήσεις, διότι όπως αντιλαμβάνεστε και ήταν επόμενο να συμβεί κάτι τέτοιο. Τα δύο τελευταία 24 ώρα πραγματικά έχει μπλοκάρει, αυτό που λέμε μπλοκάρει τεχνικά. Ένα τεράστιο τηλεφωνικό κέντρο εδώ που υπάρχει με δυνατότητα να σηκώνει όλη την Ελλάδα δεν μπόρεσε να αντέξει στα μηνύματα και στα τηλεφωνήματα του κόσμου. Λειτουργεί κανονικότατα βέβαια, αλλά ήταν ανθρωπίνως αδύνατον να απαντούν 2 και 3 και 4 και 5 άτομα και βέβαια δεκάδες συνάδελφοι και συνεργάτες που εργάζονται εδώ μέσα. Δεν μας κουράζει αυτό, μας χαροποιεί το γεγονός. Αλλά το μεταφράζουμε ως, αν θέλει, συμπαράσταση, όχι στους ερτατζίδες, όπως είπαν μερικοί, στους εργαζόμενους. Η ΕΡΤ είναι μια αφορμή, δεν είναι η αιτία. Ο κόσμος που είδα εκεί είναι κόσμος αγανακτισμένος, θυμωμένος. Δεν είναι πολλοίς. Όσο περίμενα εγώ, είχα πολλές απαιτήσεις, περισσότερες. Πίστευα ότι με αυτά που τραβάει ο Έλληνας, θα έπρεπε να βρεθούν 2 εκατομμύρια κοντά στους συνάδελφους της ΕΡΤ εργαζόμενους. Αυτούς εννοώ εγώ συνάδελφους. Και τους τεχνικούς και τους διοικητικούς και τους δημοσιογράφους, όλους. Εκείνους όμως που εργάζονται. Όχι τους άλλους που έπαιρναν το χρυσάφι και έφευγαν από την πίσω πόρτα. Παραγωγές ασήμαντες. Με τηλεθέαση, αν θέλετε να το βάλουμε και αυτό, γιατί εντάξει είναι και κρατικό κανάλι, η τηλεθέαση δεν είναι το πρώτο ζητούμενο, αλλά μετράει και αυτό στην αγορά. Πώς θα το κάνουμε? Ασήμαντη τηλεθέαση. Και έβλεπες παραγωγές σε 1,5 εκατομμύριο το χρόνο. Τέτοια πράγματα. Θα τους θυμίσω σε λίγο.
τα σκανδαλάκια της ΕΡΤ, τα οποία τα αποκάλυψαν στην εκπομπή μου οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ, οι πραγματικοί εργαζόμενοι, οι οποίοι σήμερα θα έπρεπε να είναι στη θέση τους, να μην τους έχει αγγίξει κανένας. Χωρίς τη συνδρομή και τη βοήθειά τους δεν θα μπορούσα να τα αποκαλύψω τότε. Και θα καταλάβετε ποιοι πήραν το χρήμα, ποιοι είναι αυτοί που έπρεπε να εκπαραθυρωθούν από την ΕΡΤ. Και ανταυτόν έκλεισε το Ίδρυμα και έμειναν στο δρόμο εκείνοι που πόνεσαν, που έφτιαξαν, που δημιούργησαν, που εν πάση περιπτώσει μάτωσαν. Και έπαιξαν και μπάλα για τη φανέλα, έτσι, γιατί ισχύει και αυτό. Θα πούμε πολλά στη συνέχεια. Κερδίζω χρόνο για να μπορέσουν να έρθουν όλοι οι προσκεκλημένοι μας. Έχει σημασία. Κάποιοι έχουν χαθεί. Ο Γιώργος Ολιάνης σε λίγα λεπτά θα είναι εδώ και ο κύριος Στρατούλης. Αλλά πριν πάμε στο ρεπορτάζ και στην κουβέντα, έχω εδώ την διαδικτυακή ψηφοφορία της Ζούγκλας, η οποία σταθμίστηκε πριν από λίγο από τους αρμόδιους επιστήμονες. Και είναι για ψυχιατρίο. Από 55 έως 61% αποδοκιμάζουν την κυβέρνηση Σαμαρά για το κλείσιμο της ΕΡΤ και η Νέα Δημοκρατία αυξάνει τα ποσοστά της. Απίστευτο. Απίστευτο. Κι όμως, τουλάχιστον δημοσκοπικά αληθινό. Το πώς γίνεται αυτό. Θα δούμε. Θα προσπαθήσουμε να το ερμηνεύσουμε. Θα πάμε λοιπόν στην πρώτη κάρτα για να δείτε την ταυτότητα της διαδικτυακής ψηφοφορίας. Καταρχάς θα ήθελα να το ξεκαθαρίσω, επειδή θα δείξουμε και μία κάρτα αργότερα από την μεγάλη. Υπάρχει η μικρή και η μεγάλη, η κλειστή και η ανοιχτή. Η κλειστή είναι σταθμισμένο δείγμα το οποίο έχουν επιλέξει επιστήμονες από την συμμετοχή σας στο Zoogla.gr όταν ζητήσαμε να παραθέσετε όλα τα προσωπικά στοιχεία με την εγγύηση ότι δεν θα δοθούν, ότι θα πειραχτούν αυτά, και σπεύσατε να συμμετάσχετε τότε πάρα πολύ και σας ευχαριστώ και τώρα δημόσια. Έτσι υπάρχει μια δεξαμενή 8.500 ανθρώπων. Κάθε φορά ψηφίζουν γύρω στα 1.000 με 1.500 άτομα και έχει αποδειχθεί ότι αυτή η μέτρηση σπάνια μπορεί να πέσει έξω από την πραγματικότητα. Υπάρχει και η ανοιχτή. Επειδή πολλοί διαμαρτύρεστε για ποιο λόγο δεν δημοσιοποιούμε τον τελευταίο καιρό και την ανοιχτή, ο λόγος είναι ότι η ανοιχτή χρησιμοποιείται πλέον ως ένδειξη για τους επιστήμονες προκειμένου να σταθμίζουν και ως βοηθητικό εργαλείο, και επειδή έχει κάποια ανοίγματα και κάποιες διαφοροποιήσεις που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, μπορεί να λειτουργήσει παραπλανητικά και αυτό δεν το θέλουμε. Είναι όμως πολύ χρήσιμη συμμετοχή εκεί όσων ψηφίζουν. Ψήφισαν γύρω στις 22.800 άτομα στην ανοιχτή και 1.188 στην κλειστή από 12 έκτου του 13 έως 13 έκτου του 13. Ηλικία από 18 ετών και πάνω. Πάμε στην επόμενη κάρτα για να κυλήσουν σχετικά γρήγορα οι κάρτες. Ποιοι ψήφισαν αναφύλο, 16% γυναίκες, 84% άνδρες. Ποιοι ψήφισαν αναηλικία, 45-64 το 51,6, 25-44 το 38,3, πλάς 65 το 8,8 και 18-24 το 1,3%, γιατί όπως ξέρετε οι μικρότερες ηλικίες θα διαφορούν και λίγο, αρκετά μάλλον για τις ψηφοφορίες. Η επόμενη κάρτα είναι ποιοι ψήφισαν βαθμός αστικότητας. Αγροτικές περιοχές 17%, αστικές περιοχές 83%, ποιοι ψήφισαν αναπεριοχή, επαρχία 54%, Αττική 35% και Θεσσαλονίκη 11%. Επίπεδο μόρφωσης για τους ψηφίσαντες, ανώτατη παιδεία 40%, ανώτερη 30%, μέση 30% και κατώτερη 0%. Και τώρα το ένα από τα πιο κρίσιμα ερωτήματα, το πιο κρίσιμο ερώτημα πριν πάμε στα αποτελέσματα της μέτρησης. Ήταν σωστή ή λάθος η απόφαση της κυβέρνησης να κλείσει τη δημόσια τηλεόραση? 55% ήταν λάθος η απόφαση, 38% ήταν σωστή η απόφαση. Με αφήνει αδιάφορο το 4%. Δεν ξέρω το 2 και δεν απαντώ το 1%. Αν οι εκλογές διεξάγονταν την επόμενη Κυριακή, ποιο κόμμα θα ήταν πρώτο?
Η Νέα Δημοκρατία έχει ποσοστό 40,7, ο ΣΥΡΙΖΑ 35,3, το ΠΑΣΟΚ 0,8, ανεξάρτητοι Έλληνες 0,7, 5 Χρυσή Αυγή, 0,2 το Κομμουνιστικό Κόμμα, 17,3 δεν ξέρω, δεν απαντώ. Καταλληλότερος Πρωθυπουργός, όπως πάντα ο κανένας, χαμηλώνει όμως λίγο το ποσοστό του αυτή τη φορά, 35,4, 29,3 ο Αντώνης Σαμαράς, ο Αλέξης Τσίπρας 16, ο Μιχαλολιάκος 4,1, Καμένος 3,9, 1,8 Βενιζέλος, 1,4 Κουτσούμπας, 1,1 Κουβέλης και δεν ξέρω δεν απαντώ, 7%. Αν οι εκλογές διεξάγονταν την επόμενη Κυριακή, ποιο κόμμα θα ψηφίζατε? Και εδώ νομίζω ότι έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. 22,4%. Την προηγούμενη εβδομάδα η Νέα Δημοκρατία είχε 19,1 και 17,5 ο ΣΥΡΙΖΑ. Περισσότερο ανεβαίνει φυσικά ο ΣΥΡΙΖΑ και λιγότερο η Νέα Δημοκρατία, η οποία παραμένει πρώτη αυξάνοντας το ποσοστά της με 22,4, 22 το ΣΥΡΙΖΑ, 3,9 το ΠΑΣΟΚ που πέφτει κι άλλο, 4,7 είναι εξάρτητοι Έλληνες σταθερά εκεί, 13,5 η Χρυσή Αυγή παρουσιάζει μια πτώση. 1. Η Δημοκρατική Αριστερά. Ο Φώτης Κουβέλης φαίνεται ότι σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία έχει σοβαρό πρόβλημα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα 3-9. Συμμαχία για την Ελλάδα 0-4. Σχέδιο Β. Αλέκος Σαλαβάνος. Θυμάστε ότι πριν από 2 εβδομάδες είχε ένα 8,4 εντυπωσιακό όταν ανακοίνωσε ότι κάνει κόμμα, το οποίο προήρχεται σύμφωνα με τα δικά μας δημοσκοπικά στοιχεία και τη στάθμη των επιστημόνων, ήταν ηλικίες από 22 μέχρι 27 από το ΣΥΡΙΖΑ που έφευγαν για να ψηφίσουν τον Αλέκο Αλαβάνο, αλλά φαίνεται ότι αυτή η ένταση υποχώρησε μέσα σε 2 εβδομάδες σταδιακά, την προηγούμενη εβδομάδα και αυτήν, και έφτασε στο 1,1. Οικολόγοι 0,6, για να πάμε και στην επόμενη κάρτα, τα μικρότερα κόμματα, Νέα Ημέρα 0,1, Ανταρσία 1,1, ΕΠΑΜ 1,9, Δημιουργία ξανά 0,7, άλλο κόμμα το 3,1, Αποχή το 2,8, Λευκό Άκυρο το 2 και δεν ξέρω δεν απαντώ το 13,2. Δύο κάρτες που έχουν ενδιαφέρον, περισσότερο για όσους ασχολούνται άμεσα με την πολιτική, είναι οι συσπυρώσεις. Η Νέα Δημοκρατία έχει συσπήρωση 65,7% και μετακινήσει είναι 0,3 προς ανεξάρτητους, 3,8 προς το ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω δεν απαντώ, ένα 19,6 και Χρυσή Αυγή ένα 12,7. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει 64,3 συσπήρωση και οι σημαντικότερες μετακινήσεις είναι στη Χρυσή Αυγή ένα 11%, όσο παράξενο και απίστευτο αν σας φαίνεται, συμβαίνει και αυτό. Στο σχέδιο Β ένα 2,3, δεν ξέρω δεν απαντώ, ένα 9%, Κουκουέ 4,7 και 2,4 ανεξάρτητοι Έλληνες. Η τελευταία κάρτα είναι από την μεγάλη διαδικτυακή ψηφοφορία των 22.800 τόσων ατόμων για το ερώτημα ήταν σωστή ή λάθος η απόφαση της κυβέρνησης να κλείσει τη δημόσια τηλεόραση. Το 61% ήταν λάθος η απόφαση. Ήταν σωστή η απόφαση το 34%. Με αφήνει αδιάφορο το 4%, ένα δεν ξέρω και ένα δεν απαντώ. Εδώ και ο κύριος Στρατούλης. Περάστε κύριε Στρατούλη. Δεν σας έχουν καλωδιώσει? Εδώ σας έδεσε ο Τσίπρας. Δεν σας καλωδίωσαν οι δικοί μου? Λοιπόν, αυτά είναι τα αποτελέσματα τα οποία τόση ώρα έκανα υπομονή να έρθουν και εκπρόσωποι άλλων κομμάτων, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ που έχει ενδιαφέρον. Κυρία Σημακοπούλου, θέλετε να κάνετε ένα πρώτο σχόλιο? Συγκεκριμένα γι' αυτό? Ναι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ενδεχομένως αυτό που εσείς είπατε ότι χρήζουμε ψυχοθεραπείας, είναι ψυχολογικά δύσκολο να ερμηνεύσει κανείς, έχει μια ερμηνεία, η οποία βρίσκεται εν μέρη στην εισαγωγή που κάνατε. Δηλαδή ότι προκάλεσε η ιστορία αυτή κάποια συναισθηματικά αντανακλαστικά σε όλους μας. Έτσι. Και επειδή εδώ σε αυτή την εκπομπή είμαστε συνηθισμένοι να ακούμε αλήθειες και επειδή συνήθως οι αλήθειες είναι σκληρές, θα σας πω κι εγώ να ξεκινήσουμε με κάτι ήπιο, ότι εντάξει, είχα κι εγώ ένα συναισθηματικό αντανακλαστικό, θυμόμενοι τα παιδικά μου χρόνια και το σήμα. Ευτυχώς όμως για τη χώρα, ο Αντώνης ο Σαμαράς που είναι πρωθυπουργός, δεν παίρνει αποφάσεις με βάση συναισθήματα.
Υπό την έννοια ότι αυτό το οποίο πρέπει να κάνει ένας πρωθυπουργός είναι αυτό ακριβώς που έκανε. Όταν έχεις ένα δύσκολο και κρίσιμο θέμα, πρέπει να παίρνεις δύσκολες και γενναίες αποφάσεις. Καλώς το συνάδελφο. Και στην περίπτωση του θέματος της ΕΡΤ θα σας πω κάτι που ξέρουν όλοι οι Έλληνες, πριν μπούμε σε λεπτομέρειες. Δεκαετίες τώρα υπάρχει μέσα στην ΕΡΤ μια κατάσταση στην οποία όλοι λίγο πολύ καταλαβαίνουμε ότι δεν εκπροσωπεί την αξιοκρατία και την διαφάνεια, για να το πω πάρα πάρα πολύ ήπια. Και είναι πλέον στην εποχή μας μια πολυτέλεια την οποία σαν χώρα δεν μπορούμε πλέον να την έχουμε σε εποχή κρίσης. Μια πολυτέλεια που πλέον αγγίζει τα όρια της πρόκλησης. Οπότε ο Πρωθυπουργός, παρά το ότι υπάρχουν αυτά τα συναισθηματικά αντανακλαστικά, βρήκε ένα γόρδιο δεσμό, αν θέλετε, και πήρε μια απόφαση γενναία. Ό,τι δεν λύνεται, κόπτεται. Και νομίζω ότι ο δεύτερος λόγος είναι ότι αυτή τη στιγμή ζούμε ένα διήμερο τρελής παραπληροφόρησης. Εγώ που είμαι από την επαρχία, θα σας πω ότι με παίρνει κόσμο στα από τα Γιάννενα και με ρωτάει πράγματα τα οποία δεν το πιστεύω. Τι γίνεται, υπάρχουν φασαρίες, έχει κλείσει η ΕΡΤ για πάντα. Υπάρχει παραπληροφόρηση. Έχει κλείσει η κρατική τηλεόραση με αυτή τη μορφή, διότι είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο για να φτιάξουμε μια δημόσια τηλεόραση η οποία θα είναι αυτή που αξίζει στην Ελλάδα. Ναι, να κάνω μια επισήμανση πριν περάσουμε και στα υπόλοιπα. Θα ήθελα άλλη μια φορά να δείξετε την κάρτα της διαδικτυακής ψηφοφορίας, η οποία για τον κύριο Στρατούλη περισσότερο που ήρθε, θα τη δώσω κιόλας να τη δει. Έτσι, ας πάρουμε αυτή την κάρτα, 61% εναντίον 34. Στην μικρή τη διαδικτυακή που εμπιστευόμαστε περισσότερο είναι 58 με 35 το αποτέλεσμα, αλλά αυτό δεν, 55 μάλλον με 38, αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικό. Όσο σημαντικό είναι ότι η Νέα Δημοκρατία αυξάνει το ποσοστό της παρά τη δυσαρέσκεια, όπως και ο ΣΥΡΙΖΑ. Περισσότερο ο ΣΥΡΙΖΑ αυξάνει το ποσοστό του, το οποίο φαίνεται στη δική μας πλέον η διαφορά της μία μισή μονάδας να έχει πάει στο 0,4. Όχι. Μίκρη είναι ακόμα. Ακόμα μικρότερο. Δηλαδή έκλεισε η ψαλίδα, όμως φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία ανεβάζει το ποσοστό της. Και γι' αυτό είπαμε ότι είναι ένα αποτέλεσμα για ψυχίατρο. Έτσι θα ανέβει. Και η κυρία Σημακοπούλου μας έδωσε μια ερμηνεία. Θέλω να σας πω όμως και να επισημάνω σε αυτά που είπατε, κυρία Σημακοπούλου, ότι αυτές τις πολυτέλειες και τις αθλειότητες, όπως περιγράψατε, δεν τις έκαναν οι εργαζόμενοι. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, αν μας επιτρέπετε, να βάζουμε τα πράγματα σωστή διάσταση τους. Να βάλετε. Θα σας δώσω το λόγο. Άλλωστε γι' αυτό σας είμαι. Εγώ να δείτε. Αυτές τις αθλειότητες τις πράξατε εσείς, χωρίς να το προσωποποιώ σε εσάς. Δηλαδή, το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία, τα κυβερνητικά κόμματα, τα οποία ανέβαιναν ως δαβατζίδες, έπαιρναν το μαγαζί, έβαζαν συνήθως τους χειρότερους επάνω, δηλαδή όσοι είχαν αποτύχει σε εκλογές, σε αποτυχημένους βουλευτές, δημοσιογράφους αποτυχημένους, τους έβαζαν επικεφαλής. Όχι, να τη λέω, οι χειρότεροι μπαίνανε πάνω. Είδες εσύ να ανέβουν ποτέ επί ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας την τελευταία, μιλάω για τα τελευταία 10 χρόνια, έτσι. Μην πάμε πίσω τώρα, όπου ανέβηκαν και σημαντικές προσωπικότητες και το Βήμα και τα Νέα είχαν σοβαρούς αρθρογράφους κάποτε και λόγιους. Η Ένωση Συντακτών είχε προεδρείο από ό,τι μπορεί να πει κανείς ότι κοσμεί έτσι τη ζωή, την πνευματική του τόπου, αλλά δεν συμβαίνει το ίδιο και σήμερα. Αν κοιτάξεις ποιοι είναι, αριστερά-δεξιά, βάζεις τα κλάματα. Θέλω να πω, τι ευθύνη έχουν οι εργαζόμενοι? Εγώ δεν μπορώ, δεν θα κρίνω το ποιόν των δημοσιογράφων, γιατί δεν μπορώ. Αλλά θα συμφωνήσω με όλα όσα είπατε. Ναι, βεβαίως. Και αυτό ακριβώς προσπαθούμε να σταματήσουμε. Πρέπει να πάμε μπροστά με μια άλλη νοοτροπία. Το συνέστημα υπάρχει και για τα δύο μαγαζιά, και για την Ολυμπιακή. Και για την, πολύ περισσότερο για την ΕΡΤ, όπως ήταν. Λιγότερο συμπαθείς όσοι ενέδει, επειδή συνεδέεται με τη Χούντα και με αυτά. Θέλω λοιπόν να σας πω, να σας διαβεβαιώσω, ότι τα κομματόσκυλά σας πάλι χρησιμοποίησαν αυτά τα δύο μαγαζιά για τη μεταφορά ψηφοφόρων, για ό,τι μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου, μίζες, κόλπα, παραγωγές, με ό,τι βρωμοδουλειά υπήρχε. Άρα λοιπόν δεν έπρεπε να τελειώσει κάποια στιγμή αυτό. Μα τώρα αυτό Ορθώς. Λέμε. Στα πολιτισμένα μέρη δεν διορθώνεται
με το γύρισμα ενός διακόπτη. Κι όμως, εάν είχαν αναγγείλει, Μάκη, με συγχωρείς, κυρία Σημακοπούλου, αν είχαν αναγγείλει ότι σε 3 μήνες η ΕΡΤ θα κλείσει, ναι, πες μου αν μία μέρα από σήμερα μέχρι τους 3 μήνες δεν θα υπήρχε απεργία. Θα σας απαντήσω μετά το δεύτερο, αλλά κυρίως γιατί... θα σας απαντήσουν οι συνάδελφοι. Εντάξει, βλέψαμε εκεί, την αγαπάμε, και... είναι η μάνα μας η ΕΡΤ, εκεί γεννηθήκαμε ως δημοσιογράφοι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, δεν θα πάμε επί δικαίων και αδίκων, αλλά εν πάση περιπτώσει όμως να λέμε και την αλήθεια. Επειδή τώρα, έχετε, μην αρχίσουμε. Επειδή και, όλοι, γιατί και εσύ ο ίδιος επειδή, πάρα πολλές φορές έχεις μιλήσει εναντίον για αυτά όλα τα συνοθηλεύματα που υπήρχαν. Δεν μίλησα εγώ εν ονόματι των συναδέλφων μου εκεί μέσα όχι και των εργατών. Οι συνάδελφοι μας είναι αυτοί. Και των εργατών. Οι άνθρωποι οι οποίοι δοκιμάζονται οι περισσότερο. Οι συνάδελφοί μας είναι αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή αγωνιούν για, αλλά το, μην λέμε και ότι... για το σπίτι τους, το παιδί τους, τη γυναίκα τους ή τον σύζυγό τους. Και ψυχείτε και σώμα. Έτσι, αυτή είναι η σαν διάλειμμα. Ήρθε και ο Γιώργος Γιάννης, όπως πάντα καθυστερημένος. Από τη Φλόρινα, μπες μέσα να σε χαιρετήσω δημόσια πριν κάνω το διάλειμμα. Λοιπόν, αγαπητός Γιώργος, που είχα καιρό να τον δω και σε εκπομπή. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Σε λίγα δευτερόλεπτα θα έχουμε ζωντανές συνδέσεις με την ΕΡΤ. Το link μας είναι μέσα στην αίθουσα σύνταξης. Θέλω να δοθεί ο λόγος σε εκείνους οι οποίοι πραγματικά όχι μόνο υποφέρουν και αγωνιούν, αλλά τούτη την ώρα που το σπίτι τους καίγεται πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο. Αυτό το κανάλι έχει ζωή ενός μήνα. Αυτό που παρακολουθείτε εδώ. Και βέβαια λίγο μεγαλύτερη ιστορία έχει το Zoogla.gr. Είμαστε περήφανοι γιατί σηκώνουμε το βάρος αυτών των ημερών και το κάνουμε, πιστέψτε με, χωρίς να θέλουμε για κανένα λόγο να εκμεταλλευτούμε την αγωνία των συναδέλφων μας. Το κάναμε από πεποίθηση και πίστη. Το κάναμε γιατί κοντά μας είναι άνθρωποι τεχνικοί και δημοσιογράφοι που προέρχονται από το πάλι ποτέ ισχυρό δυναμικό της κρατικής τηλεόρασης. Το κάναμε γιατί γνωρίζαμε ποια είναι η πραγματικότητα. Εάν η πραγματικότητα της κοινωνίας και των ανθρώπων είναι διαφορετική από αυτή των πολιτικών, τότε υπάρχει μέγα ζήτημα. Θα τα δούμε όμως στην πορεία. Θέλω να πάμε μέχρι την Αγία Παρασκευή. Είναι ο Σωτήρης Κουλούδης εκεί και είναι στην αίθουσα σύνταξης την ώρα που οι συνάδελφοι ετοιμάζουν τις επόμενες εκπομπές. Σωτήρη, σας ακούμε. Θέλω να δώσω το μικρόφωνο στους συναδέλφους μας εκεί να πούν αυτό που αισθάνονται να πούν. Είναι και ο εκπρόσωπος των δημοσιογράφων εδώ δίπλα μας, ο συνάδελφός τους. Οπότε θα έχουμε να πούμε πολλά. Είναι ο κύριος Νίκος Γριλάκης. Σας ακούμε λοιπόν. Καλησπέρα Μάκη. Καλησπέρα Μάκη από την Πολυάσχολη για ακόμη ένα βράδυ αίθουσα σύνταξης της ΕΡΤ. Δίπλα μου είναι η Μάχη Νικολαρά, συνάδελφος από το εκπαιδευτικό ρεπορτάζ. Μάχη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ για τρίτη μέρα, αν δεν κάνω λάθος, έχω χάσει και τις ώρες, λίγο και τις μέρες. Για μας δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα, πέραν του ότι είμαστε απλήρωτοι, δουλεύουμε πολύ. Δεν είναι η πρώτη φορά που βγάζουμε πρόγραμμα σε συνεχή ροή για πολλές ημέρες, ξέρουμε να το κάνουμε αυτό. Υπάρχουν πάντοτε πράγματα που πρέπει να οργανωθούν, ειδικά όταν βρίσκεσαι κάτω από τέτοιες συνθήκες. Η μόνη αλλαγή που νομίζω ότι έχει γίνει εκτός, επαναλαμβάνω το ότι δουλεύουμε πλέον απλήρωτοι, είναι ότι ίσως έχουμε κάνει τη δημόσια τηλεόραση λίγο πιο δημόσια. Μάλιστα. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί βλέπω το χαμόγελο και την αισιοδοξία και την αλήθεια στα μάτια σας, μια αλήθεια την οποία έχω νιώσει αρκετές φορές στη ζωή μου, δηλαδή την αλήθεια, την πικρή αλήθεια της απόλυσης, του κλεισίματος ενός μαγαζιού ή ενός ιδρύματος πολύ περισσότερο, γιατί εμείς δουλεύαμε και σε άλλα καταστήματα. Λοιπόν, λιγότερο σημαντικά από όσο είναι το κρατικό κανάλι, από όσο είναι η ΕΡΤ. Σωτήρη Σκουλούδη, το μικρόφωνο... Δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Είναι μονόδρομος αυτή η στάση απέναντι σε αυτή τη βίαιη εξέλιξη που υπήρχε. Γιατί μόνο με τη λέξη βίαιη μπορεί να τη χαρακτηρίσει κανείς. Είναι βίαιη, ναι. Είναι βίαιη και εγώ θα ζητήσω και από τον εκπρόσωπο τον δικό σας που είναι σήμερα κοντά μου και από εσάς κυρία Νικολαρά να απαντήσετε στο ερώτημα που θέτουν εδώ και 2 μέρες οι τηλεθεατές και οι πολίτες.
Και λένε, αγαπητές συνάδελφοι, ότι ανήκουν πολλοί από αυτούς στο 30%, πιστεύει ότι, 38% που πιστεύει ότι η κυβέρνηση έκανε καλά να κλείσει με αυτόν τον τρόπο την ΕΡΤ, ότι όταν εμείς τρέχαμε στο Σύνταγμα στους δρόμους και έκλεινε το δικό μας μαγαζί, οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ δεν ήταν εκεί να μας καλύπτουν και να δείχνουν τον αγώνα μας. Τώρα που καίγεται το δικό τους σπίτι, φωνάζουν. Το είπε κανείς αυτό? Ορίστε. Από αυτούς που μίλησαν, είπε κάποιος ότι δεν τους καλύπταμε? Ναι, είπαν ότι, δεν αισθανθήκαμε κοντά μας τους δημοσιογράφους, τους τεχνικούς και το προσωπικό της. Μάλλον δεν βλέπαν ΕΡΤ. Στους αγώνες μας. Μάλλον δεν βλέπαν ΕΡΤ. Ναι, ίσως προφανώς βλέπαν άλλα κανάλια. Φανταστείτε τι έγινε στα άλλα κανάλια όμως. Μάλλον στην ΕΡΤ. Στα άλλα κανάλια δεν θα το δουν ποτέ. Ποτέ. Μάλιστα. Αλλά τους εξήγησα, όχι, οφείλουμε να δίνουμε εξήγησεις, ότι η επιθυμία των δημοσιογράφων της ΕΡΤ, των κρατικών καναλιών, των δημόσιων έπρεπε να λέγονται και όχι κρατικά, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Πολλές φορές είναι αυτό που δεν φαίνεται. Διότι εκεί υπάρχει το μεγάλο ψαλί της λογοκρισίας, το οποίο εγκρίνει από αυτούς τους εγκάθετους, τους καθεστωτικούς, αυτά τα κοπρόσκυλα που έλεγα εγώ, τα κομματόσκυλα, εγκρίνουν τι θα παίξει και τι όχι. Όπως γίνεται και σε όλα τα ιδιωτικά κανάλια. Όπως γίνεται σε όλα τα ιδιωτικά κανάλια, έτσι με ελάχιστες εξαιρέσεις, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν δέχτηκαν το ψαλίδι και που θα θυμάστε, δεν το λέω για μένα, έχω τον Γιώργο Λιάνη και τον Γκώστα Μπετινάκη, τον κύριο Ρουμελιώτη που επίσης έχει κοπεί και ο υποφαινόμενος, στο οποίο την εκπομπή, όπως θα θυμάστε, κατέβηκε ο διακόπτης και είδε όλη η κοινωνία μαύρο. Έτσι, με εντολή των καθιστωτικών πασόκων, κάποιων φίλων του κυρίου που κάθεται εκεί απέναντί μου. Έτσι. Γιατί εμάς δεν μας διώξανε? Όχι, εμένα, για να φανταστείτε, μετά από πολλά χρόνια έμαθα ότι το μαύρο του Άλτερ ήταν ένας διαφημιστής του Πασόκ, ο οποίος έχει και κανάλι σήμερα και κάνει και μαγκές πολλές, και κάποια στιγμή θα δει το όνομά του προφίλ και αμφάτσι τη φάτσα του, γιατί αυτή είναι η κακοποίηση των κομμάτων που λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό είναι το σημαντικό, αλλά κύριε θέλω... Φιλόπουλε, καταρχήν ήθελα να επισημάνω ότι όταν μιλάμε για την ΕΡΤ, μιλάμε για ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια της νεότερης και σύγχρονης ιστορίας του τόπου. Τόσο στον τομέα της ενημέρωσης, όσο και στον τομέα του πολιτισμού. Ξεκίνησε από τη δεκαετία του 30 η ραδιοφωνία και από τη δεκαετία του 60 η τηλεόραση. Το αρχείο και που υπάρχει στην ΕΡΤ αποδεικνύει του λόγου του αληθές, έτσι. Είναι το μοναδικό που υπάρχει και που μπορεί να... Από είναι αυτό ιστορία. Το αρχείο είναι... ζουν όλα τα ιδιωτικά ιστορία... κανάλια σήμερα. Είναι ιστορία του τόπου. Πριν... Με copyright. Από αυτό το αρχείο... Είναι και αυτό ένα από τα στοιχεία, ένα από τα στοιχεία γιατί... Όσοι φεύγαν από την ΕΡΤ έπαιρναν ακόμα τότε, υπήρχαν τα films. Και παίρναν τα Philips και φεύγανε και πηγαίνανε στα κανάλια. Θα περιμέναμε τους κώδικα κρατούς, δεν τα είχαν καταγγείλει αυτά, τα καταγγέλνουν τώρα όμως. Εκεί έχω μια απόψη. Έτσι πάρει διάσταση απόψε. Εσείς έπρεπε να το έχετε καταγγείλει και να έχετε πάει τον εισαγγελέα στα μεγάλα κανάλια, να γίνει μια έρευνα στο αρχείο τους, να ανακαλύψετε το υλικό της ΕΡΤ και να τελειώνει η ιστορία εκεί πέρα. Μα δεν υπάρχει σφραγίδα. Ορίστε. Η ΕΡΤ αναγκαζόταν κάθε χρόνο και παράγγελνε στην EBU το φιλμ του Πολυτεχνείου. Χανότανε κάθε χρόνο. Ναι, λοιπόν, να ακούσουμε όμως γιατί... Λοιπόν, πριν... Κάποιοι άλλοι δούλευαν και πρόβλημα. Γίνει λόγος για την κατάσταση που έχει κρατήσει την ΕΡΤ. Είχαν προηγηθεί κινητοποίηση των εργαζόμενων, δημοσιογράφων, που είχαν καταγγείλει όλα αυτά τα φαινόμενα. Και ζητούσαν την παρέμβαση, είχαμε επαφές με όλα τα κόμματα, σε ανώτατο επίπεδο, και είχαμε καταγγείλει όλα αυτά τα στοιχεία. Ακουμπάτε ακριβώς το σημείο που ήθελα να θίξουμε. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Τα είχαμε καταγγείλει πριν αποφασιστεί ότι μπαίνει λουκέτο στην ΕΡΤ. Έτσι. Κάποια στιγμή μας δόθηκε, μετά από πολύ μεγάλο αγώνα, βήμα και από την ίδια την ΕΡΤ και βγήκαμε και τα είπαμε. Κάναμε μια συνέντευξη τύπου, παρουσιάζοντας όλα αυτά τα στοιχεία. Αλλά επειδή τώρα κάποιοι βγαίνουν, πώς το λένε, πιο τιμητές της ΕΡΤ, να αναφέρουμε 2-3 πράγματα που είναι πολύ ενδιαφέροντα. Του βασιλέως. Τον τελευταίο χρόνο, τα τελευταία δύο χρόνια, έτσι, προσλήφθηκαν στην ΕΡΤ γύρω στους 35 ΠΕΘ και ειδικοί σύμβουλοι, προσωπικό ειδικών θέσεων, με 3.500 από 2.500 μέχρι 4.000 μισθό. Σε μια εποχή λιτότητας, έτσι,
που ο μισθός των υπολείπων δημοσιογράφων ήταν περίπου όσο είναι των δημοσίων υπαλλήλων, ξεκινώντας από 700-800 ευρώ με τις περικοπές που έγιναν και τα δώρα που κόπηκαν. Βγήκαμε και τα καταγγείλαμε. Αυτές οι προσλήψεις στοιχίζουν 1 εκατομμύριο. Κανείς δεν εξήγησε ποια είναι η σκοπιμότητα και ο λόγος για τον οποίο έγιναν αυτές οι προσλήψεις. Κάποιοι από αυτούς έκαναν και εκπομπές με την τηλεθέαση που αναφέρατε. Οι αντίστοιχοι δημοσιογράφοι που παραχώρησαν μέσα σε εισαγωγικά τη θέση τους για να μπουν αυτοί οι ειδικοί σύμβουλοι έκαναν με διπλάσεις και τριπλάσιες τηλεθεάσεις εκπομπές. Αυτές οι χαμηλές τηλεθεάσεις για τις οποίες εξοδεύονταν αυτά τα λεφτά, που ήταν και μεικτές παραγωγές εκτός από τους ειδικούς συμβούλους που έπαιρναν αυτά τα λεφτά, ήταν και μεικτές παραγωγές, τις οποίες την εντολή για να γίνουν αυτές οι μεικτές παραγωγές δεν την έδιναν οι δημοσιογράφοι. Έτσι, είναι ξεκάθαρο ποιοι την έδιναν. Αυτές οι μεικτές παραγωγές, στις οποίες σπαταλιόταν το χρήμα του Έλληνα φορολογούμενου, είχαν 1%, 2%. Με αυτή την τηλεθέαση πηγαίναμε στο δελτίο ειδήσεων και καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να ανέβει η τηλεθέαση του δελτίου ειδήσεων. Σε ό,τι αφορά να ξεκινήσουμε λίγο από το ανταποδοτικό τέλος, ένα ζημιογόνο ΣΥΕΡ. 300 εκατομμύρια ευρώ εισπράττει από το ανταποδοτικό τέλος, από τα οποία τα περίπου 143 εκατομμύρια επιστρέφουν στο δημόσιο. Ονομάστηκε το ανταποδοτικό τέλος πάγιο, ειδικό τέλος, για να υπάρχει δυνατότητα να αντλείται το 25% για να πληρώνεται η παραγωγή των φωτοβολταϊκών κτλ. Και για να υπάρχει αυξημένη φορολογία για το ελληνικό δημόσιο. Εισπράττει το ελληνικό δημόσιο από αυτόν τον οργανισμό που κλείνει 143 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Να μιλήσουμε για τη σπατάλη του δημοσίου χρήματος. Σε κάθε πολιτικό αρχηγό, έτσι, γινόταν ολόκληρη υπερπαραγωγή πολλών συνεργείων κτλ. Τα πλήρωνε ο Έλληνας φορολογούμενος. Κανένα ιδιωτικό κανάλι δεν είχε εικόνα από αυτές τις κινητοποιήσεις των αρχηγών εκτός από την εικόνα που είχε η ελληνική ραδιοφωνία και τηλεόραση. Αυτή την εικόνα πουλάνε τα υπόλοιπα κανάλια, τα ιδιωτικά κανάλια. Δηλαδή είναι ο κορμός της ενημέρωσης όλων των υπολείπων μέσων που υπάρχουν. Και δωρεάν. Και δωρεάν. Χωρίς να πληρώνουν. Και δωρεάν. Χωρίς να πληρώνουν. Όλα αυτά στοιχίζουν. Για όλα αυτά δεν φταίνει η εργαζόμενη. Οι εργαζόμενοι δηλαδή που βρίσκονται, κυρία συνάδελφε, στον δρόμο, δεν φταίνει οι εργαζόμενοι. Έτσι. Κάποιοι έδιναν τις εντολές. Αυτοί που σήμερα παρουσιάζουν στον ελληνικό λαό ότι πληρώνουν χαράτσι. Ας πούμε ότι αυτό το χαράτσι, πίσω από αυτό το χαράτσι, αν εξαιρέσουμε αυτές τις σπατάλες κτλ., κρύβονται οι ορχήστρες που έχει η ΕΡΤ. Έτσι. Είναι οι κορυφαίες μετά τις κρατικές ορχήστρες. Κρύβεται η συμμετοχή της ΕΡΤ στις παραγωγές, στις κινηματογραφικές παραγωγές. Όλες οι ταινίες που παίζονται στα φεστιβάλ είναι συμμετοχή της ΕΡΤ. Κρύβονται τα ντοκιμόντερ που τα βλέπει όλος ο κόσμος, ανεξάρτητα από την όποια τηλεθέαση, που ξέρουμε πώς μαγειρεύεται η όποια τηλεθέαση και προβάλλεται, έτσι για να λέμε τις αλήθειες. Κρύβονται μοναδικά στοιχεία πολιτισμού και ενημέρωσης. Γι' αυτά πληρώνει ο ελληνικός λαός. Κρύβεται ακόμα και η λειτουργία που παίζει την Κυριακή, που τη βλέπει όλη η Ελλάδα, ότι βλέπουν όλοι όσοι πιστεύουν τέλος πάντων, αλλά που είναι απαραίτητη για κάποιο κόσμο, που δεν θα τολμούσε γιατί έχει έξοδο να την παίξει οποιοδήποτε, να την προβάλλει οποιοδήποτε ιδιωτικό κανάλι, είναι η ΕΡΤ είναι υποχρεωμένη να το κάνει. Όλα τα κόμματα παίρνουν τηλέφωνο στην ΕΡΤ και λένε θα πάμε να κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Η ΕΡΤ είναι υποχρεωμένη γιατί την πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος και κάποιοι ψηφοφόροι αυτών των κομμάτων να στέλνει την κάμερά τη. Αυτή την ΕΡΤ σήμερα θέλουμε να κλείσουμε, εμφανίζοντας ότι πίσω από αυτή την κατάσταση κρύβονται οι εργαζόμενοι. Γιατί αυτή θα πληρώσει, αυτή είναι τελικά η ηφηγένεια σε αυτή την ιστορία. Θα παρακαλέσω τους συναδέλφους μου να δείχνουμε εικόνα από την Αγία Παρασκευή. Από τους συναδέλφους μας, από το πρόγραμμα της ΕΡΤ και από τους υπόλοιπους. Πρέπει να απαντήσω, ναι. Σας απαντήσω. Θα σίγουρα περιμένει απάντηση από όλους σας. Αλλά μια και μίλησε για κάποια οικονομικά... Είπατε όλα τα καλά της δημόσιας τηλεόρασης και όλα τα κακά της ΕΡΤ. Και γι' αυτό θα κλείσει η ΕΡΤ και θα ανοίξει η δημόσια τηλεόραση. Και όσοι εργαζόμενοι είναι καλοί, θα έχουν την ευκαιρία με αξιοκρατικά κριτήρια να επαναπροσληφθούν. Αυτό συνοψίζω που είπατε. Και το αρχείο δεν θα πάθει τίποτα. Με ασέπεια προσωπική. Ένα λεπτό. Με ασέπ. Κάντε μου τη χάρη. Με ασέπ. Μάκη, θέλω να βάλουμε υποψηφιότητα. Εγώ έχω διδακτορική διατριβή 35 χρόνια. Είμαι έγγαμος, άρα παίρνω άριστα. Σωστά. Άρα άμα βάλω με ασέπ και βάλεις και εσύ, και εσύ παίρνεις άριστα και βάλουμε εμείς, θα πάρουν εμάς. Το πιστεύεις ότι θα βάλουν ΑΣΕΠ? Ένα λεπτό. Εάν βάλουν ΑΣΕΠ... Εγώ συμφωνώ... Είστε έμπειροι, μιλάτε όλοι μαζί. Να κλείσει η δημόσια τηλεόραση. Συμφωνώ που έκλεισε.
Αν ακολουθήσουμε λοιπόν αυτό το αξίωμα, συμφωνώ αξιωματικά, έτσι. Αν ακολουθήσουμε αυτό το αξίωμα, διεφθαρμένη είναι και η αστυνομία. Διεφθαρμένος είναι και ο στρατός, διεφθαρμένη είναι και η δικαιοσύνη. Άρα λοιπόν να κλείσει η αστυνομία για τρεις μήνες, να ανοίξει ΑΣΕΠ για τα ΜΑΤ, να πάνε οι νέοι άνεργοι να καταθέσουν βιογραφικά και θα δείτε ότι όλοι όσοι προσληφθούν στα ΜΑΤ θα έχουν διδακτορική διατριβή. Για να αλλάξει έντεκλησε η ΕΡΤ, για να γίνει ένα σύγχρονο ευέλικτο ραδιοφωνικό μέσο ενημέρωση, γι' αυτό έκλεισε η ΕΡΤ. Γι' αυτό έκλεισε η ΕΡΤ. Ακούστε κάτι. Φαίνεται η ΕΡΤ έκλεισε γιατί έπρεπε να υπάρχουν εδώ και τώρα. Και εγώ θέλω να πω πολλά. Έτσι, είναι... θέλω συχνά πυκνά να έχουμε εικόνα και να ξαναμπαίνουμε στο στούντιο, να βγαίνουμε. Λοιπόν, μπορώ να πω και την άποψη της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θα περιμένετε. Μην μιλήσει η αντιπολίτευση. Θέλω να μιλήσω εγώ. Λοιπόν, αν με καλύψεις, Αντρέα. Που δεν είναι. Λοιπόν, η ΕΡΤ δεν έκλεισε για τους 2.500, γιατί μπορούσαν να το μοιράσουν και να... Και να... Η ΕΡΤ έκλεισε διότι το αρχείο της ΕΡΤ είναι ένας θησαυρός. Εγώ επειδή είχα... Ο ένας στους τέσσερις ακροατές μου ήταν Χρυσή Αυγή. Όταν έβαζα ένα θέμα, κατάλαβα ένας στους τέσσερις, ένας στους τρεις ήταν Χρυσή Αυγή. Οι οποίοι με βρίζανε και μετά μου λέγανε εσένα δεν θα σε πειράξουμε, είσαι δικό μας, μόλις έβαζα Καζαντζίδη κλπ. Και μια μέρα για να τους ικανοποιήσω, παίρνω έναν μουσικό επιμελητή και πάμε σε ένα υπόγειο. Και βρίσκω παιδιά του μεταξά τα εμβατήρια πεταμένα πίσω από κάτι αυτά. Φοβερά όλα τα εμβατήρια που δεν υπάρχουν, που αν το πας και το πουλήσεις στο μοναστηράκι, άμα τα κλεβα και τα πήγαινα στο μοναστηράκι, είναι σε συλλέκτες, δεν θα έκανα το δημοσιογράφο, θα είχα λεφτά. Λοιπόν, και έβαλα τα εμβατήρια του μεταξά και πάω και τους λέω σας παρακαλώ, σε αυτή την αποθήκη είναι πεταμένα, πώς το λένε, ιστορικό υλικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Η περιουσία είναι το οικόπεδο στην Πέρα. Για να σωθεί αυτό το υλικό. Είναι το κτίριο στη Μεσογείο που είναι φιλέτο και είναι και το ιστορικό αρχείο που κάθε πράγμα έχει συλλεκτική αξία τεράστια. Δηλαδή, αν τα πάρει ένας ιδιώτης και τα κρατήσει σε μια αποθήκη και μετά τα βγάλει ένα-ένα σε δημοπρασία, είναι εκατοντάδες εκατομμύρια. Είναι ο πολιτισμός, ο πλούτος, η ιστορία μας είναι τα πάντα. Αυτό είναι το σημαντικό. Γι' αυτό έκλεισε. Δηλαδή. Αντρέα, εδώ ακούσαμε φοβερά πράγματα. Έκλεισε για να ενοποιηθούν τα 6 λογιστήρια. Για να γίνουν αντικειμενικές προσλήψεις και ο κύριος Κεδίκο που λέει στο Βήμα FM έχουμε επιλέξει ήδη τα κεντρικά στελέχη της νέας τηλεόρασης. Όχι τα μεσαία και τα κατώτερα που θα γίνει η αξιοκρατική. Πώς θα γίνει αξιοκρατικά, ποια θα είναι. Έχουν ήδη επιλεγεί και ο διαχειριστής είναι ο κύριος Μανάλης που ήταν ο τελευταίος επικεφαλής της σάπιας διαβρωμένης και υποσύψη ΕΡΤ. Πώς θα γίνει αντικειμενική. Η νέα ΕΡΤ. Μπορούμε να ακούσουμε τι λένε οι συνάδελφοί μου στην ΕΡΤ. Συνομιλούν εκεί, βλέπω το μικρόφωνο του Τζιάρ, είναι μια συνάδελφος. Δεν ξέρω αν είναι πλάνα που γυρίστηκαν νωρίτερα, είναι το ζωντανό τώρα. Εγώ βλέπω ότι όλοι οι άνθρωποι του πολιτισμού, ο Μαόλε είναι εξαιρέτος, όταν μιλάνε για την ΕΡΤ. Μιλάνε με τον πιο γλυκό τρόπο. Θέλετε σφαιροντολογικά, σφαιροντολογικά, δεν κακό, γιατί βλέπουν ότι μόνο στην ΕΡΤ. Ναι, θέλω να πάμε στην Αγία Παρασκευή. Βλέπω το μικρόφωνο μας στην Αγία Παρασκευή και τη συνάδελφο που μιλάει. Δεν θέλω το ζωντανό της ΕΡΤ. Σας ζήτησα να πάμε στην Αγία Παρασκευή. Στους συνεργάτες μας στην αίθουσα σύνταξης. Σας ακούμε. Αναρωτιέμαι απλά με έκπληξη αν αυτή είναι η νέα δημόσια τηλεόραση που ακούω ότι περιγράφεται αυτή τη στιγμή, όταν έχουν ήδη επιλεγεί τα στελέχη. Ποια είναι η αξιοκρατία σε αυτή τη διαδικασία? Όταν με αυτόν τον τρόπο που περιγράφεται αυτή τη στιγμή έχουν ήδη επιλεγεί τα στελέχη. Πώς να πιστέψουμε ότι άνθρωποι οι οποίοι μέχρι τώρα, μέχρι πριν από μερικές μέρες, σήκωναν ένα τηλέφωνο και έλεγαν θέλω να προσληφθεί εκείνος ή ο άλλος, αύριο οι ίδιοι άνθρωποι θα εφαρμόσουν ξαφνικά αξιοκρατικές διαδικασίες. Και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε, για το ίδιο ακριβώς θέμα. Ακούμε διάφορες κατηγορίες για αδιαφάνεια, για σπατάλη στην ΕΡΤ και εμείς την έχουμε καταγγείλει. Παρ' όλα αυτά, όταν ακούγεται αυτό από χείλη κυβερνητικά, από χείλη του αρμόδιου υπουργού, μόνο ως αυτοκριτική μπορώ να το εκλάβω. Αγαπητή συνάδελφε, η ΕΡΤ έκλεισε για να ανοίξει πιο καθαρή.
Κυρία Νικολαρά, εγώ αυτό ακούω... επίσης μπορώ να το εκλάβω μόνο ως αδυναμία διοίκησης. Σωστά, έχω, άκουσα ας πούμε ένα όνομα, άκουσα το όνομα ενός κορυφαίου συνταγματολόγου καθηγητή ότι αυτός θα αναλάβει πρόεδρος στην ΕΡΤ ή διευθύνων σύμβουλος και αναρωτήθηκα στη νέα ΕΡΤ δηλαδή. Και λέω πάλι τα ίδια. Τι δουλειά έχουν οι συνταγματολόγοι και οι καθηγητές? Διευθύνων σύμβουλος σε ένα νοσοκομείο πηγαίνει ένας γιατρός, στο στρατό είναι ο στρατηγός, στην τηλεόραση πρέπει να είναι ένας άνθρωπος της τηλεόρασης που ξέρει. Τι δουλειά έχουν πάλι οι συνταγματολόγοι, οι καθηγητές, οι γιατροί και οι δικηγόροι, μπορείτε να μου πείτε? Με τον κύριο Μόσχελο για να κάνει το σχέδιο αυτό που τι παράνοια, αλλά πριν πάμε στα νέα πρόσωπα, πρέπει να καταλάβουμε, κυρία Νικολαρά, γιατί έπρεπε να καταργηθεί, να κλείσει η τηλεόραση με έναν διακόπτη, να κλείσουν όλοι οι πομποί, οι αναμεταδότες για τα γραφεία της κρατικής τηλεόρασης, αντί να ανοίξουν οι πόρτες και να φύγουν έξω τα τροκτικά, οι διορισμένοι εγκάθετοι και αλεξιπτωτιστές. Αυτή είναι η απορία μου. Κατά τη γνώμη μας, διαφορία είναι σαν, ακούγεται σαν μια δυναμία διοίκηση. Ένα κουνούπι να θέλει. Μπορούμε, κυρία Βλάχο, επειδή είστε πολύ έμπειροι. Δεν έχω εικόνα και δεν μπορώ να ακούσω καλά. Ναι, παρακαλώ κυρία Νικολάρα, απαντήστε. Σε αυτό που σχολιάσατε, κυρία Τριανταφυλόπουλε, το μόνο που μπορώ να πω ότι εμείς οι εργαζόμενοι εδώ εκλαμβάνουμε αυτή την κίνηση ως αδυναμία διοίκησης. Διότι αν οι άνθρωποι που διοικούν την ΕΡΤ αναγνωρίζουν ότι υπάρχει σπατάλη και αδιαφάνεια και ο μόνος τρόπος που βρίσκουν για να σώσουν αυτή την αδιαφάνεια και τη σπατάλη, σε βαθμό που συμφωνούμε όλοι μας ότι υπάρχει, είναι να την κλείσουν, δηλαδή πονάει κεφάλι, κόψει κεφάλι, δεν μπορώ παρά να το εκλάβω αυτό ως μια αδυναμία. Σωστά. Και αυτό δεν είναι ένα σωστό μήνυμα σε όλη στη διεθνή κοινότητα αυτή τη στιγμή. Όταν μιλάμε μάλιστα για τη φωνή της Ελλάδας στο εξωτερικό, για τη φωνή της Ελλάδας στην περιφέρεια, εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχουν σημεία αυτή τη στιγμή της Ελλάδας που δεν ακούνε ελληνικά. Στους δέκτες τους, στους τηλεοπτικούς και στους δέκτες τους ραδιοφωνικούς. Μαθαίνουμε μάλιστα ότι στις Παραμεθωρίους και στο Αιγαίο υπάρχουν περιοχές όπου τις συχνότητες που είχε μέχρι τώρα η ΕΡΤ, τις οποίες έχει μαύρο, τις έχουν καταλάβει τουρκικά κανάλια. Κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια πράγματα που ξεφεύγουν λίγο από τα όρια της διαφάνειας, της καθαρότητας. Αυτό δεν ενός καινούργιου οργανισμού, αγαπητή, τον οποίο εμείς πρώτοι ζητήσαμε. Αγαπητοί συνάδελφοι, αυτό δεν με τρομάζει και τόσο πολύ, γιατί τις υπόλοιπες συχνότητες των ιδιωτικών καναλιών τις έχουν καταλάβει τα τουρκικά σύριαλ. Οπότε δεν θα τρόμαζε και πολύ το λαό. Έχει συνηθίσει τα τουρκικά. Έχουν συνηθίσει στα τουρκικά. Επιτρέψτε μου να πάω στο πρώτο βίντεο της σημερινής εκπομπής που έχει σχέση με την ιστορία. Έχει μεγάλη ιστορία ή να πάμε... Επειδή ζητάει το λόγο και ο κύριος Λιάνης, ας έρθω εσάς και ο κύριος Καναδιώτη. Και ο κύριος Στρατούλη. Ναι. Όλοι τον έχουμε ζητήσει. Ναι, αλλά επειδή να ακούσουμε το παλιό, γιατί ο παλιός είναι αλλιώς, που λέει η κυρία Ιπανοπούλου στην εκπομπή της στο κανάλι μας. Παρακολουθώ, καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση, παρακολουθώ μια συζήτηση εξαιρετικού ενδιαφέροντος, αλλά θέλω να επαναφέρω το θέμα στην καθαυτοκίτη του, που για μένα ξεπερνάει και το πολιτικό ακόμα. Είναι ένα θνικό θέμα αυτό. Εγώ θεωρώ την ΕΡΤ ως ένα συμβολικό κρίκο που ήταν χώρος όπου είχε σημασία η ταυτότητα, η γλώσσα. Αυτό που έγινε λοιπόν έχει να κάνει με αυτό. Δεν έχει να κάνει με το αν η ΕΡΤ είναι καθαρή ή ακάθαρτη, αμαρτωλή ή όχι. Και ούτε αυτό θα το κρίνει κατά τη γνώμη μου πολιτικά η κυβέρνηση. Υπάρχει δικαιοσύνη που μια χαρά λειτουργεί τον τελευταίο καιρό. Ας καταγγέλλονταν τα σκάνδαλα και ας έλεγαν οι δικαστές ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει. Για μένα το θέμα είναι εθνικό. Δεν είναι συμβολισμός αυτός που δόθηκε. Είναι ένα έξοχο αρνητικό παράδειγμα. Η χώρα είναι σε χίλια κομματάκια χωρισμένη και εμείς εδώ θα το δείτε. Έξω στην Ελλάδα υπάρχουν μικροί εμφύλοι παντού. Η Βόρειος Ελλάδα δεν έχει καμιά φωνή. Εγώ είμαι από μια ακροτική περιοχή, τη Φλόρινα. Αυτά τα μικρά ραδιοφωνάκια που ήταν εκεί, η αέρα της Φλόρινας, αναχέτησαν κάποια πράγματα που δεν τολμούσε κανένα κανάλι στην Αθήνα να τα θίξει. Έτσι, όταν εμένοντα το Σκοπιανό. Αυτή είναι τη σημαντικότητα, τονίστε. Πόσο σημαντικό είναι το ραδιόφωνο της Φλόρινας. Ακριβώς. Όταν μένοντα, να σου το πω έτσι, που δεν μου αρέσει να μιλάω σε τέτοιο παραλήρημα, αν θέλετε διαμάχης Ελλάδας και Φύρων. Όταν εμένω το μοσημάχη, αυτά τα ραδιοφωνάκια ήταν που αναχέτησαν ένα σταθμό πανίσχυρο που είχαν οι άλλοι από απέναντι και εμείς δεν είχαμε τίποτα. Δεν έφτανε καν η φωνή η κεντρική στην περιφέρεια. Η ΕΡΤ λοιπόν αναπλήρωνε με όλο αυτό το δυναμικό που είχε την εθνική υπόσταση σε κάποια πράγματα.
Αυτός ο συμβολισμός ακροτηριάστηκε. Και δεν είναι θέμα αν είναι σωστή πολιτική απόφαση. Να το δεχτώ ότι είναι και σωστή. Να δεχτώ δηλαδή ότι ο κ. Πρωθυπουργός δεν έπεσε μια ζαριά. Να δεχτώ ότι ο κ. Πρωθυπουργός θέλει να δείξει και στην Τρόικα και στην Ελλάδα ότι το εννοεί για τις προκρατικοποιήσεις. Και καλά κάνει και το εννοεί. Αυτό που έχει είναι αυτό που έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Δεν έχει σημασία αν είναι μια σωστή απόφαση. Οι παράμετροι είναι ολέθριες. Η απόφαση πρέπει να ανακληθεί. Τα κακά που κάνει είναι περισσότερο από το καλό που κάνει. Και αυτή την ώρα η χώρα έχει ανάγκη από ένα καλό παράδειγμα. Να μαζευτούν λοιπόν τη Δευτέρα με το καλό. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι ευλογημένοι και να δουν πώς αυτή η ιστορία αλλάζει. Να μην φτάσουμε στο σημείο να συζητάμε τα αυτονόητα. Αγαπητέ Γιώργο, δεν κατάλαβα. Εγώ επειδή θεωρώ ότι η απόφαση είναι ολόσωστη, ο τρόπος είναι εντελώς λάθος. Αυτό είπε και ο τρόπος πρέπει να ανακληθεί. Όχι η απόφαση. Για τον τρόπο μιλάω τόση ώρα. Ότι δηλαδή έπεσε ένα μαύρο σε ένα θέμα το οποίο είναι καθαρά κατά την γνώμη μου συμβολικό και ουσιαστικό. Αυτό το αρχείο που μιλάνε όλοι και που εμείς το μεμφόμαστε μερικές φορές. Γιατί πάνω. Που θα έχει και άλλους θησαυρούς, τα ξέρεις αυτά. Ας πούμε να δώσω ένα παράδειγμα. Οι ρεπόρτερς είχαν κάνει μια εκπομπή στους Αγίους Τόπους και είχαν το Μάνο Κατράκη να διαβάζει Ευαγγέλια. Εγγράφτηκαν ποδοσφαιρικοί αγώνες. Φανταστείτε τι ακόμα θησαυρούς θα είχαμε. Λοιπόν, αυτό το κανάλι πράγματι είναι ένα ανεκτήμητος εθνικός πλούτος. Αυτό το αρχείο που ανέφερε ο Ανδρέας πριν. Λοιπόν, πρέπει να χωρίσουμε την ήρα από το στάρι. Εδώ είναι άλλο το ζήτημα το πολιτικό και άλλο το θέμα. Το εθνικό. Εγώ θεωρώ εθνικό το θέμα. Με διάσταση εθνική. Άρα είναι σοβαρότερο του πολιτικού. Δεν με ενδιαφέρει αν πολιτικά είναι μια σωστή απόφαση. Είναι. Είναι λάθος οι παράμετροι όλου του ζητήματος. Και θέλω, αυτό σας είπα πριν, ότι τη Δευτέρα που θα γίνει αυτή η συνάντηση υπάρχει ο χρόνος. Και έπειτα η Βουλή είναι ένας χώρος που εκεί έπρεπε να συζητιούνται αυτά τα πράγματα. Δεν έπρεπε να συζητιούνται ούτε στο δημόσιο βήμα που στείνεται. Και χαίρομαι που αντιδρά τώρα ο ελληνικός λαός, αλλά είναι μια. Πώς να το πω. Μία σαν να λέμε λοξοδρόμηση του Πολυτεχνείου νιώθω ότι συμβαίνει αυτές τις μέρες. Σαν να έχει συμβεί κάτι, πώς να το πω. Άλλο το θέμα που συζητάμε εκεί και άλλη η ουσία του ζητήματος. Θέλω να τα βρούνε τη Δευτέρα. Και η λανθασμένη απόφαση αυτή, με την έννοια του που λέτε, ότι δηλαδή το μαύρο, το κατέβασμα αυτού του, η γκυλοτίνα που έπεσε είναι λάθος. Δεν είναι λάθος η σκέψη του ότι πρέπει να αρχίσουν οι αποκρατικοποιήσεις κάπου μέχρι στην ΕΡΤ. Αυτό λοιπόν που ενόχλησε και διεθνώς αυτή τη χώρα τη διέσυρε, τώρα πάλι βρήκαμε έναν τρόπο να βρεθεί τρόπος να γαλινέψει. Γιατί ακούω σήμερα άλλα πράγματα. Διαρρέεται στην κοινή γνώμη, και το άκουσα και ο συνάδελφος να το λέει εδώ πέρα, πρώην συνάδελφος εμένα, ότι θα πάνε 200 λέει και θα λειτουργήσει αμέσως η ΕΡΤ. Αυτό είναι κατά τη γνώμη μου άκρος άδικο. Δεν το είπα εγώ, το λένε εσείς. Ναι, δεν το είπα και το λέτε εσείς, προς Θεού. Αυτά λέω είναι ότι... τα παπαγαλάκια των νέων προσλήψεων. Τα παπαγαλάκια της νέας ΕΡΤ. Αυτά είναι πράγματα τι θα πει, με ποια επιλογή. 2.600 άνθρωποι καροτομήθηκαν. Εδώ πρέπει να βρεθεί μια λύση που να αποκαθιστά αυτόν τον ακροτηριασμό που για μένα είναι εθνικός πρώτα. Μετά πολιτικός, μετά οικονομικός, μετά όλα τα άλλα. Πρέπει αυτό το πράγμα να αρθεί. Και αν δεν μπορούν να τα βρουν αυτή την ώρα, δεν έχει νόημα να συγκυβερνά τη χώρα αυτή η τρικομματική κυβέρνηση. Συγγνώμη, ανήκω σε αυτό το χώρο ακόμα, το ξέρετε. Μπορεί να έχω παραιτηθεί να έχω φύγει. Με πονάει αυτός ο χώρος. Ξέρω ότι δεν έγινε γνωστό. Παρά την Κυριακή τη βράδυ, η απόφαση, τον Κυριακή το βράδυ η απόφαση πάρθηκε χωρίς ούτε καν να ερωτηθούν οι δύο υπουργοί που ανήκαν στο χώρο που εγώ υπηρετούσα. Το ξέρω πολύ καλά αυτό. Γιατί άραγε, κύριε Γιάννη, γιατί δεν είχε στη Βουλή αφού υπήρχαν τόσα στοιχεία διαφθοράς. Εγώ μιλάω σαν πολίτης της χώρας. Σαν Έλληνας πολίτης λοιπόν και σαν πολίτης της χώρας λέω αυτά όλα τα θέματα. Έστω και αν σκοπεύουν σε οτιδήποτε μακροπρόθεσμο. Έστω και αν θέλουν να δώσουν μια απόδειξη στην Τρόικα ότι να εννοούμε αυτά που κάνουμε. Δεν με ενδιαφέρει μια πεντάρα η Τρόικα. Όπως δεν ενδιαφέρει και τον ελληνικό λαό από μια άποψη. Με ενδιαφέρει να αρθεί η κάκιστη εντύπωση που δημιουργήθηκε έξω. Με ενδιαφέρει να δείξει η χώρα ότι εννοεί ότι είναι συναστικός κρίκος, εθνικός όλο αυτό που έχουμε, όλο το πράγμα, και αυτό δεν ήταν αυτό. Μάλιστα. Κύριε Στρατούλη. Ναι, εγώ λέω το εξής. Επειδή με τις παρατηρήσεις των δημοσιογράφων που είναι στο πάνελ, σε γενικές γραμμές συμφωνώ. Είναι πολύ σωστές. Θέλω λίγο να εμβαθύνω πολιτικά, πολύ σύντομα, το γιατί έκανε αυτή την κίνηση, την αυταρχική, την ακραία, την αντιδημοκρατική. Μια κίνηση η οποία δείχνει ότι μοιάζει σαν ένα κοινοβουλευτικό, μάλλον σαν ένα καθεστώς ακραίο, σαν μια χούντα με κοινοβουλευτικό μανδύα. Γιατί το έκανε. Οι λόγοι είναι αρκετοί, θα επισημάνω το εξής. Πρώτο, ότι ήθελε ένα αντιπερισπασμό μετά την παταγώδη αποτυχία
με την ιστορία με τη ΔΕΠΑ, με την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ που είχε επενδύσει πολλά, έλεγε φέρνει επενδυτές στη χώρα, Ρώσους, Κινέζους κλπ. Και κυρίως με την αποτυχία της ιστορίας του success story. Δηλαδή όλη αυτή την ευδαιμονία, αυτή την εικονική πραγματικότητα που προσπαθούσε να δημιουργήσει η κυβέρνηση, ότι τα δύσκολα πέρασαν, ότι τα μνημόνια πέτυχαν, ότι τώρα έρχονται καλύτερες μέρες, δουλειές, επενδύσεις κλπ. Επειδή ήρθαν διάφορες εκθέσεις διεθνών οργανισμών που απέδειξαν ότι δυστυχώς και του χρόνου θα συνεχίσουμε με ύφεση, επειδή είναι και η πραγματική ζωή των ανθρώπων που διαψεύδει αυτά τα σενάρια περί ευδαιμονίας στην Ελλάδα και ότι περάσαμε, ας πούμε, τα δύσκολα, ήθελε αντιπερισπασμό. Το δεύτερο, δεν είναι τυχαίο αυτό που είπε ο εκπρόσωπος, ο δημοσιογράφος από την ΕΡΤ, ότι με ένα σμπάρο και πολλά τριγώνια. Δηλαδή 2.000 απολύσεις του ζητάει η Τρόικα μέχρι τέλος Ιούνιου. Με αυτόν τον τρόπο προσεγγίζει το νούμερο. Όχι τόσο γιατί δεν μπορούσε να πάει κι αλλού. Έχει και τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, έχει και άλλα πράγματα που σκέφτεται δυστυχώς. Θα χαλάσει και την άμυνα της χώρας. Αλλά προσέξτε, είναι η δύναμη του παραδείγματος. Ότι με πράξη νομοθετικού περιεχομένου δίνω τη δυνατότητα σε έναν υπουργό να διαλύει μια επιχείρηση δημόσια, έναν οργανισμό, μια δημόσια υπηρεσία, να βάλει μαύρο φόντο και να του απολύει όλου. Τρίτο. Εξυπηρετεί τις καναλάρχες. Νομίζω ο Ανδρέας το επισήμανε, ο Γιώργος το επισήμανε. Τι σημασία έχει πολιτιστική, εθνική, το αρχείο της ΕΡΤ. Όπα, κύριε Στρατούλη. Έτσι, καναλάρχες. Τελειώνω. Όχι, δεν θέλω να τελειώσετε. Καναλάρχες ιδιώτες εννοώ. Θέλω, επειδή. Δεν νόησα. Όχι, δεν μ' αρέσουν αυτά. Επιτρέψτε μου να κάνω ένα διάλειμμα, να επιστρέψω σε εσάς. Έτσι, αυτό το έξι καναλάρχες που εξυπηρετεί. Δεν πιστεύω να έχετε συμπεριλάβει και εμάς εδώ πέρα. Νομίζω το διευκρίνησε. Όχι, να ακουστεί καλά. Γιατί το πρώτο. Όπως θα διαπιστώσατε. Όπως. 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 Θέλω να μου πείτε αν θα έχουμε τον Σεραφείμ Φιντανίδη σε λίγο. Ο οποίος Σεραφείμ Φιντανίδης. Ο οποίος, όχι. Ο Σεραφείμ σήμερα, ο Φιντανίδης, είχε βγει στο Δελτίο Ειδήσεων του σταθμού, το οποίο ήταν πάλι αφιερωμένο όλο στον Απεργιακό, σε αυτό τον αγώνα των συναδέλφων εκεί, των εργαζομένων, στην ΕΡΤ, και είπε ότι ο Πία Γελιώτης, την ημέρα που αγωνίζονται οι άνθρωποι, οι δημοσιογράφοι κάνουν απεργία. Δηλαδή, ό,τι βολεύει, δεν έχει σημασία αν είναι η Δημοκρατία του Πασό, όποια κυβέρνηση και να είναι πάνω, η απεργία των δημοσιογράφων είναι η απόλυτη σιωπή. Και ξεγελάστηκα κι εγώ σήμερα και γύρναγα να δω τι παίζουν τα άλλα κανάλια στη Δύση. Είχα ξεχάσει ότι τα άλλα κανάλια σιωπούσαν με νόημα. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Με ειδοποιούν ότι είναι και στην αίθουσα σύνταξη τη ΝΕΤ επάνω τη ΕΡΤ είναι και ο Νίκος Μιχαλίτης, πρώην τεχνικός διευθυντής, οπότε θα έχει να μας πει πολύ σημαντικά πράγματα. Ο κύριος. Δεν το ξεχνάω αυτό. Με τους έξι καναλάρχες. Τι λέτε τώρα. Είπα λοιπόν ότι εξυπηρετείται και καναλάρχες. Είχαμε ένα παράδειγμα, μικρό βέβαια, Ολυμπιακού, του αγώνα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού στο μπάσκετ, για τον οποίο όμως είχαν πληρώσει οι Έλληνες φορολογούμενοι μέσω των χρημάτων που είχε δώσει η ΝΕΤ. Και για πολλά άλλα πράγματα. Ίσα-ίσα και που λείπει αυτή την περίοδο η εικόνα της ραδιοτηλεόρασης της δημόσιας πάλι εξυπηρετεί τα κανάλια αυτά. Τα συστημικά κανάλια, να το ξεχωρίσω άλλη μια φορά. Τώρα, ο τέταρτος λόγος είναι, για να μπω τώρα στο κατεξοχή πολιτικό, είναι ο εκβιασμός ο πολιτικός. Ο εκβιασμός ο πολιτικός και των συμμάχων του. Δηλαδή, φαίνεται ότι αν του περάσει του Σαμαρά σε αυτή την περίπτωση, το Πασόκ και η Δημάρ στην κυριολεξία, ενώ μέχρι τώρα ήταν δεκανίκια, ενώ μέχρι τώρα ήταν πολιτική κολαούζη, ενώ μέχρι τώρα ήταν πολιτική μαϊντανή αυτή τη κυβέρνηση, μια κυβέρνηση, κύριε Κρανιδιώτη, θα πείτε μετά, δεξιά, μια κυβέρνηση τη δεξιά με πρωθυπουργό του Σαμαρά, τώρα, αν κάνουν πίσω, θα του μετατρέψει κυριολεκτικά σε πολιτικά πεκινουά. Σε πολιτικά πεκινουά του. Είναι δεδομένο. Και θα μπορεί να κάνει ελεύθερο όποια. Αφήστε να πω. Η εκτίμηση είναι. Και αυτό το κάνει γιατί εκτιμά, σας παρακαλώ, εκτίμηση κάνω του χώρου μου. Τι θέλετε να σας πω. Είπα πολιτικό, το διευκρίνησα. Συγγνώμη, ποιος. Εννοώ ομοίρους, πολιτικά. Ποιος θα μετατρέψει σε πολιτικά πεκινουά. Ο Σαμαράς, τον Βενιζέλο και τον Κουβέλη. Αυτό με τρομάζει, η ιδέα ότι του τέτοιο πεκινουά. Λέω λοιπόν. Το Βενιζέλο πεκινουά δεν μπορούσα να το φανταστώ. Ίσως εκμεταλλεύεται ότι είναι σε δύσκολη θέση αυτά τα δύο κόμματα. Θεωρεί ενδεχομένως ότι δεν μπορεί να προκαλέσουν εκλογές, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω αυτό επιδιώκει. Από εκεί και πέρα το θέμα είναι τι κάνει η Δημάρ και το Πασόκ.
τι κάνει η Δημάρ και το Πασόκ. Θα συνεχίσουν να είναι μαϊντανοί δεκανίκια μιας τέτοιας δεξιάς κυβέρνησης που εφαρμόζει μια τέτοια πολιτική. Ο καθένας θα αναλάβει τις ευθύνες του και θα κάνουμε και κινήσεις στις επόμενες μέρες. Σας ΣΥΡΙΖΑ να τις αναλάβουν τι και πράγματα. Τι πονηροί που είστε όμως. Τέλος. Είστε πονηροί. Έχετε καταλάβει ότι έχουν φτάσει στο 3,1% και τους δουλεύετε. Ναι, και φυσικά. Και εσείς όμως. Γιατί καταλάβατε ότι η τελευταία διαδικτυακή, ξέρετε τι δείχνει. Ότι τους απορροφήσατε πλήρως. Με 1-2% θα μείνουν. Και αν συνεχίσουν έτσι θα τους εγκαταλείψει ο κόσμος. Και τελειώνω. Και τελειώνω. Και τελειώνω. Αφή θα τα πείτε κύριε Κρανιδιώτη. Τέλος. Κοιτάξτε, αυτό το βίαιο που είπε και ο Γιώργος Λιάνης και εσύ πριν μαζί. Ό,τι θες θα πούμε. Βέβαια. Αυτή η εικόνα του μαύρου που έπεσε στην οθόνη της τηλεόρασης είναι πολύ συμβολική. Είναι και μια εικόνα τρομοκράτησης του ελληνικού λαού. Και τρομοκράτησης όσων σκέφτονται να αντισταθούν σε οτιδήποτε χειρότερο έρθει αύριο. Πέρα από το ότι το μαύρο που έπεσε είναι και το μαύρο της ζωής του ελληνικού λαού που ζει αυτά τα 3 χρόνια και παραπέμπει και σε τέτοια πράγματα, όμως είναι και μια προειδοποίηση. Είναι τρομοκρατικό απέναντι σε όποιον θέλει να αντισταθεί σε αυτές τις πολιτικές. Τέλος. Θέλω να επισημάνω δύο πράγματα. Το ένα το πες και εσύ. Την αλληλεγγύη, τη διεθνή, των δημοσιογραφικών ενώσεων, των ενώσεων των ραδιοτηλεοπτικών μέσων κλπ. Αυτό το ξεφώνημα που έγινε στην ελληνική κυβέρνηση είναι πάρα πολύ σημαντικό σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον πλανήτη. Και είναι σημαντικό και για τον αγώνα που κάνουν οι άνθρωποι, οι εργαζόμενοι δημοσιογράφοι στην ΕΡΤ να μην χάσουν το ψωμί τους. Το δεύτερο που θέλω να υπογραμμίσω και είναι το πιο βασικό για μας από το ΣΥΡΙΖΑ, για μας είναι το πιο βασικό, είναι η μεγάλη λαϊκή αλληλεγγύη που εκφράστηκε προς τη δημόσια ραδιοτηλεόραση ενάντια στο κλείσιμό της. Παρότι ένας κόσμος ολόκληρος είχε και παράπονα, υπήρχαν παθογένειες στη δημόσια ραδιοτηλεόραση, για τις οποίες παθογένειες. Δεν μπορεί να μιλάνε σήμερα και να κουνάει το δάκτυλο η Νέα Δημοκρατία ή το Πασόκ. Σαν τα μούτρα τους κάναν πάρα πολλά πράγματα εκεί. Αλλά δεν φταίνε τίποτα οι εργαζόμενοι και οι δημοσιογράφοι της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Και εν πάση περιπτώσει κουνάνε το δάκτυλο όταν κάναν αυτές τις 28 προσλήψεις που ανέφεραν οι εργαζόμενοι της ΝΕΤ, που αυτοί οι προσλήψεις στο τελευταίο δεκάμηνο, οι οποίοι πληρώνονται με μισθούς που πληρώνονται οι υπόλοιποι 300 εργαζόμενοι στην δημόσια ραδιοτηλεόραση. Είναι πάρα πολύ υποκριτικό πολιτικά. Θέλω να επισημάνω την αλληλεγγύη των πολιτών. Γιατί ξέρουν ότι εκτός από τις παθογένειες που δημιούργησαν τα κόμματα που κυβέρνησαν τον τόπο στην δημόσια ραδιοτηλεόραση, εκεί υπηρέτησε ο Χόρν, εκεί υπηρέτησε ο Χατζηδάκης, εκεί υπηρέτησε ο Ηλίτης, εκεί είναι το αρχείο που ανέφερε ο Ανδρέας και ο Γιώργος πριν, το αρχείο το πολύτιμο που είναι η ιστορία του πολιτισμού και της χώρας μας. Είναι σημαντική αυτή η αλληλεγγύη, αυτές οι μεγάλες συγκεντρώσεις. Εκεί μάλιστα είδαμε και για πρώτη φορά κάτι που με ρωτάς πολλά χρόνια. Αλλά είδα τα στελέχη σας πίσω από έναν τέτοιον ερευνητή της ψευδολίστας Λαγκάρτ να τρέχουν στα δικαστήρια, για τον οποίο άκουσα ότι αμείβεται με 1,5 εκατομμύριο. Για ποιον λες? Για τον κύριο Βαξεβάνη, για ποιον λέω? Λέω, ήταν τώρα, ένας από αυτούς, ναι, που είχε εγώ λέω τις, τώρα, μία από τις πιο χρυσοφόρες συμβάσεις. Με συγχωρείτε, για ποιον λέω? Εγώ λέω ότι δεν θέλω να δεν πάω σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι αν μόνοι, ήθελα να εξηγιάνουν δεν είναι την, μόνοι τους. Αν ήθελα να εξηγιάνουν την όλοι έχουν πιει από το Άγιο Δισκοπότηρο την ΕΡΤ, θα μπορούσαν με διάφορους τρόπους αυτά τα τροπτικά να τα είχαν εξαφανίσει. Αλλά όμως τροπτικά της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης όχι μόνο δεν τα εξαφάνισαν, αλλά πήραν και άλλους 28. Αυτό το, δεν λέω για τον Βαξεβάνη. Δεν λέω για τον Βαξεβάνη. Είπα δεν μπαίνω σε αυτές τις περιπτώσεις. Μιλάω γενικά και πολιτικά. Τίποτα δεν με αφορά. Και προσωπικά δεν με αφορά τίποτα. Το συγκεκριμένο δεν τον αφορά τίποτα. Είναι το μόνο σίγουρο. Και τελειώνω, με το εξής. Εμείς αυτή την κινητοποίηση του ελληνικού λαού θέλουμε να τη χαιρετήσουμε. Θέλουμε να μετατραπεί σε μια σπίθα εξέγερσης και θέλουμε ο ελληνικός λαός και με τη δική μας συμβολή, με αφορμή το ραδιομέγαρο, με αφορμή τη μεγάλη συγκέντρωση που κάνει εκεί 3 μέρες τώρα, που θυμίζουν μέρες Πολυτεχνείου, να κηρύξει δικό του ανένδοτο, να ρίξει αυτή την κυβέρνηση της βαρβαρότητας, αυτή την ανθρωποκτόνα κυβέρνηση, πριν οδηγήσει το λαό και τη χώρα σε ολοκληρωτική οικονομική, κοινωνική και ανθρωπιστική καταστροφή. Κύριε, τελεία και παύλα. Μπορεί να μην αρέσει κάποιος. Δεν έχει τελεία και παύλα. Ναι, τελεία λέω, γιατί άκουγα κάποια παράπονα δίπλα. Τα δύο που δεν σκέφτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ευχαρίστω. Να δώσω λόγο στον κύριο. Τα δύο και να τα δώσω. Ένα λεπτό. Είναι ο Σεραφείμ Φιντανής στη γραμμή. Αν είναι ο Σεραφείμ Φιντανής, αλλά προηγείται ο κύριος Κρανιδιώτης που του είπα ότι θα του δώσω το λόγο. Λοιπόν, αγαπητέ Μάκη, καταρχήν η συζήτηση γίνεται όχι απλά επί ασφαλμένης προϋποθέσεως, επί ψεύδους προπαγάνδας. Πρώτα απ' όλα η δημόσια τηλεόραση δεν έκλεισε και έκλεισε για πάντα. Αναδιαρθρώνεται και σε λίγες εβδομάδες που θα ξαναβγεί, τι θα λέμε δηλαδή. Και το αρχείο αυτό θα διαφυλάσσεται και θα έχουμε μια νέα τηλεόραση πάλι δημόσια όπου θα προσληφθούν αρκετοί από αυτούς που διαμαρτύρονται. Επιτρέψτε μου κύριε Βλάχου. Θα προσληφθούν αρκετοί από αυτούς και θα ήθελα να ρωτήσω, θα υποβάλουν αιτήσεις? Όπως θα έχουν δικαίωμα. Λοιπόν,
μιλάμε για το τι έγινε. Εγώ σας λέω, είχε ευθύνη και το ΠΑΣΟΚ, είχε ευθύνη και η Νέα Δημοκρατία. Ωραία. Γινόντουσαν όλα αυτά τα άθλια, όπου ο κόσμος τα έβλεπε και διαμαρτυρόταν και εξοριζόταν. Ήρθε λοιπόν σήμερα ένας πρωθυπουργός και λέει τέλος. Μέχρι εδώ. Τον κόβω το δέσμο αυτό. Γιατί αυτό είναι κακό. Και ένα λεπτό. Όχι, και να πω το εξής. Ναι, ωραία, για ποια... ωραίο το παράδειγμα που δίνετε. Η ΕΡΤ δεν είναι μόνο δημοσιογράφοι. Είναι τεχνικοί, είναι σκηνοθέτες. Είναι έτσι. Ένα σωρό κόσμο. Είναι μουσική, είναι καλλιτέχνες. Βεβαίως τα μουσικά σύνολα τα οποία θα πρέπει να συνεχίσουν να υπάρχουν. Άνθρωποι, τίμοι, εργαζόμενοι, δεν αφάλει κανείς. Αλλά αυτό το πράγμα έπρεπε να αλλάξει. Και δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Ποιος είπε όχι. Διότι μόλις. Ξέρετε πόσες προσπάθειες έγιναν. Αυτό θέλω να μου εξηγήσετε. Όχι, θέλω να μου εξηγήσετε. Ακούστε. Θα σκαλύψω σε όλα. Επειδή είστε ευφυείς, επειδή εν πάση περιπτώσει είστε παρότι φανατικός καλός συνομιλητής. Θέλω να μου πείτε έναν πιστικό λόγο για τον οποίο γυρνά στο διακόπτη και φέρνει το σκοτάδι. Μα αυτό πήγα να σου πω. Δηλαδή, αυτό πήγα να σου πω. Ένα λεπτό. Εγώ πιστεύω προσωπικχωρίς να έχω καμία πολιτική συγγένεια, ότι ο Σαμαράς θα ήταν ήρωας, η Χούντα έφυγε. Η Βασιλεία έφυγε με τη Χούντα, αν θυμάστε. Δεν έφυγε με τη Δημοκρατία, επειδή λένε ότι είναι χουντικό το κλείσιμο του διακόπτη. Δεν είναι αυτό η κίνηση. Μακάρι να υπήρχε λόγος να κλείσει και ο διακόπτης. Αλλά γιατί δεν βρήκατε έναν λόγο, έναν τρόπο, χωρίς να κλείνει. Η μαγιά είναι χωρίς να κλείνει στους διακόπτες, να τους πετάς έξω αυτούς. Τι φοβηθήκατε, το κομματόσκυλά σας, του Πασόκ και τα δικά σας. Ή μην πες κυβέρνηση. Εκτός και τα κομματόσκυλα, είστε όμοιροι των κομματόσκυλων και ξέρατε ότι αν τους βγάλετε από την πίσω πόρτα ή από την μπρος, θα είχατε θέμα. Αγαπητέ Μάκη, μιλάμε για ένα συνδικαλιστικό σύστημα. Το οποίο όταν γινόταν κάτι σημαντικό στη χώρα, όταν ο πρόεδρος της Γαλλίας, ξέρετε τι έκανε, απεργούσε και οι Έλληνες βλέπανε πως ζευγαρώνει λιβελούλες και μάγια η μέλισσα. Λοιπόν, αυτό κάνανε. Κάποιο μακρύ χέρι λοιπόν. Κάποιο μακρύ χέρι. Όταν λοιπόν γινόταν κάτι σημαντικό για τη χώρα, που ο κόσμος θα μπορούσε να αναθαρίσει λίγο, να πάρει λίγο τα πάνω του και η κοινωνία, τα πλάνα όλα έκλεινε το διακόπτη. Και εγώ θέλω να ρωτήσω το εξή. Κάτι λέει. Θέλω να το ρωτήσω γιατί χαίρομαι γιατί είναι εδώ. Θέλω να το ρωτήσω το εξή. Πριν έρθω εδώ, για να δούμε και ποιοι ήταν οι συνομιλητές. Διότι αγαπητέ Μάκη, 11 προσπάθειες γίνανε τα τελευταία χρόνια. Εγώ, σαν αναγνώστης και τηλεθεατής, παρακολουθούσα προσπάθειες να γίνει εξεγένεια. Απέτυχαν όλες. Για ποιο λόγο απέτυχαν και οι 11 προσπάθειες. Και έρχεται ο Σαμαράς και το λύνει με το μαχαίρι σήμερα. Σας λέω λοιπόν, ποιος ήταν ο συνομιλητής. Όχι, μισό λεπτό. Κύριε συνάδελφε, δεν καταλαβαίνω. Ποιος ήταν ο συνομιλητής για να δούμε. Στούσε στην καταγγελία του ξεμεταρρύθμιση της Μόσχας. Αν είναι αλήθεια, αν είναι αλήθεια αυτό που διάβασα. Διαβάζω λοιπόν σε μόνο στο Στάρτζια και κάποια άλλα. Πρωταγωνιστής. Ότι ο πρόεδρος, πώς λέγεται, ο πρόεδρος της, ο αρχισυνδικαλιστής τέλος πάντων, ότι είναι, είναι έξω με περιοριστικούς όρους και με παραπεμπτικό βούλευμα, σας προσπαθεί με παραπεμπτικό βούλευμα για απάτη σε βάρος του δημοσίου, γιατί έπαιρνε, λέει, επιδόματα για το άρρωστο παιδί που ήταν υγιέστατο και για το ανήλικο. Δεν το ξέρω αν είναι έτσι. Okay, ωραία, δεν είδα διάψευση. Έχει απαλλαγή. Έχει απαλλαγή. Είναι έτσι. Τον υπόλοιπο. Είναι των υπόλοιπων εργαζομένων. Εγώ αυτό διάβασα και αυτό το ρωτάω. Λόγος κλεισίμου τώρα αυτό. Πρώτα, λοιπόν, με ποιους συνομιλητές με τους ανθρώπους που έκλειναν τους διακόπτες όταν θέλανε. Λοιπόν, αν μου επιτρέπεις, σε λίγες εβδομάδες, λοιπόν, θα ζητήσω να μην διακόπτε για να μπορούμε να παρακολουθούμε τον συνομιλητή και έχεις να πεις πολλά. Περίμενε. Σε λίγες εβδομάδες, λοιπόν, ρώτησες κάτι και δεν απαντάς. Κύριε Κρανιδέλη, τι θα γινόταν με το που θα ανακοίνωνε και θα έλεγε ότι θα φύγουν χίλιοι. Αυτοί και αυτοί και αυτοί. Συγγνώμη, όλα αυτά τα οποία λέει ο κύριος Καραγκιώτης. Θα γινόταν κατάληψη και θα είχαμε μια αιστεία ανομαλίας επί εβδομάδες και επί μήνες. Κύριε Τεταφυλοπλή, λοιπόν, άρα λοιπόν, γιατί το 60% άρα λοιπόν, πρώτα απ' όλα, να μην λέμε ψέμα ότι η δημόσια τηλεόραση έκλεισε και θα έλεγε ότι το 60% να ξανανοίξει. Θα παρακαλέσω κάτι, βοηθήστε με. Σήμερα δεν έγινε κατάληψη. Σήμερα δεν έχει γίνει κατάληψη. Δεν γινόταν. Αλλά να σας πω κάτι. Έπρεπε, επιτρέψτε μου λίγο. Εάν λοιπόν, ακούστε κάτι. Για να πάω σε Ραφή Βιντανίδη που είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Αν λοιπόν εσείς κάνατε την εξής μαγιά. Αποφασίζατε να δώσετε τα κομματόσκυλά σας μαζί με το Πασόκ και να πείτε, κοιτάξτε ποιοι είναι στην ΕΡΤ. Κοιτάξτε πώς αμείβονται. Γιατί αν ήταν. Θα προσλάβει από την αρχή. Αυτούς λοιπόν και όσους διορίσαμε με κομματικά κριτήρια, έξω για να γλιτώσουν και οι εργαζόμενοι. Γιατί οι εργαζόμενοι είναι όμοιροι δικοί σας και των κομματόσκυλών σας. Ποιοι θα είναι η επιτροπή. Αυτά θα τα δούμε. Θα είναι ο Σεραφείο Βιτανίδη. Πάμε στο.
Πού να βάλουν το Φιντανίδη εκεί μέσα, άμα τον βάλουν ξέρουν ότι θα κακοπεράσουν. Σεραφείμ, σε ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Περιμένω. Εδώ λίγο ήχο δώστε μας περισσότερο να τον ακούμε καλά τον Σεραφείμ στο στούντιο. Ναι. Έλεγα νωρίτερα αυτό που είπε στο δελτίο ειδήσεων, ότι το πιο αστείο απ' όλα ήταν ότι απεργούσαν οι δημοσιογράφοι την ημέρα που έπρεπε να δουλεύουν και να τα δείχνουν όλα. Και τώρα πήρα ένα μήνυμα ότι συνεχίζονται οι απεργίες σε όλα τα ιδιωτικά και δημόσια μέσα ενημέρωσης. Αυτό ειλικρινά δεν το καταλαβαίνω. Οι εφημερίδες και τα άλλα μίντια δεν σωπαίνουν, φωνάζουν και δεν στερούν και τον κόσμο από την υπόλοιπη ενημέρωση. Θα συμφωνήσω εδώ με τον κύριο Στρατούλη, το είπα και εγώ το ίδιο πράγμα το απόγευμα, ότι με τον τρόπο αυτό ξεχνιόνται πολύ σημαντικά θέματα, όπως το μεγάλο φιάσκο της κυβέρνησης, του κύριου Σαμαρά, με τη ΔΕΠΑ και τη ΔΕΣΠΑ. Κανείς δεν μιλάει πια γι' αυτό. Έτσι. Κανείς. Διότι τώρα έχουμε, λέει, απεργία. Γιατί, ρε παιδιά, όταν υπάρχει θέμα φωνάζουμε, δεν το βουλώνουμε. Και είπα και το απόγευμα ένα καταπληκτικό που έζησα στο Άμστερνταμ πριν μερικά χρόνια. Μου λένε σήμερα έχουν απεργία, τα μέσα μαζική μεταφοράς, βγαίνω έξω και βλέπω να κυκλοφορούν όλα, τραμ, λεωφορεία, τρόλεϊ. Τι κάνανε, κυκλοφορούσαν και δεν κόβαν ειστήριο. Ευχαριστημένος και ο κόσμος, σήμερα ταλαιπωρήθηκε πολλοίς κόσμος με την απεργία στα λεωφορεία και τα τρόλεϊ, χωρίς να φταίει σε τίποτα. Τι σχέση έχει αυτό τώρα με το θέμα της ΕΡΤ? Το θέμα της ΕΡΤ είναι τεράστιο βέβαια. Διότι πρώτον αυτό το κλείσιμο με το μαύρο έχει χαρακτήσει την ψυχή μου σαν την ίδια του Πολυτεχνείου και εμένα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Εάν η κυβέρνηση ήταν έτοιμη να αλλάξει την ΕΡΤ, έπρεπε την επομένη να ξαναλειτουργήσει με τα νέα κριτήρια. Τώρα δεν ξέρουν τι θα κάνουν. Ακούω σε 2-3 εβδομάδες, ακούω το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο, δεν ξέρω πότε. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Μήπως και αυτό έγινε όπως είπε ο Στρατούλης για να ξεχάσουμε άλλα πράγματα? Σωστά, έτσι δεν είναι? Σωστά, τρίτον, γιατί εάν υπάρχει αυτό θέμα, πραγματικά είναι που με την ΕΡΤ που υπάρχει θέμα, να βγει πιστικά ο κύριος Κεδίκογλου, ο κύριος Σαμαράς έστω, και να πει συμβαίνει αυτό, εκείνο, με νούμερα και με, όχι με οριστολογίες. Ακούστε, ένας άνθρωπος που είναι. Αν κάποιος σίγουρα ξέρει. Τηλεφωνική γραμμή. Δεν σε ακούω καλά. Δεν ξέρουμε τι συμβαίνει, κύριε Φιντανίδη. Εσείς δεν ξέρετε τι συμβαίνει. Ακούστε το. Άλλο το ξέρουμε τι συμβαίνει και άλλο ότι έχει να πληροφορηθεί 11 εκατομμύρια ελληνικός λαός. Δεν είναι έτσι. Πιστικά πράγματα. Δεν συμφωνώ. Ναι, πράγματι συμβαίνει. Και αν συμβαίνει κάτι, φταίνει κυρίως η πολιτική. Το ξέρουμε αυτό. Αυτοί διορίζανε. Μόλις άλλαζε η κυβέρνηση, διώχνανε τους μεν, φέρανε τους δε, δεν απολύνουν τους. Πολιτικό στόχο, δεν ξέρουμε αυτά. Και λέω, αν πράγματι ο κ. Σαμαρά διαπίστωσε όλα αυτά, πρέπει να είχε έτοιμο ένα σχέδιο στην επομένη να ξαναλειτουργήσει η κρατική, η δημόσια, όχι η κρατική, ραδιοτηλεόραση. Όχι να πέφτει μαύρο σκοτάδι. Έχουμε γίνει γελοί. Πάρτε τις ξένες εφημερίδες τι γράφουνε. Αυτό είναι λογοκρισία. Αυτό είναι σκοτάδι. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, αν ήταν έτοιμοι, την επομένη θα λέει αυτό είναι το σχέδιο, διότι συμβεί αυτό και εκείνο συγκεκριμένα, και αύριο λειτουργεί. Τώρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Έτσι. Τι είναι αυτό, λοιπόν, αυτό λέει η λογική, αυτό που λέει, που λέει Σεραφείμ, είναι και αυτό που προτάσει ο μέσος νους. Δηλαδή, έχω ένα σχέδιο, κάνω μία κίνηση, αλλά ξεδιπλώνω το σχέδιό μου, δείχνω τις προθέσεις μου, δεν αυτοσχεδιάζω. Το γεγονός ότι κλείνω έναν διακόπτη σημαίνει ότι μεσολάβησαν και άλλα πράγματα που ένα τέτοιο κλείσιμο θα με εξυπηρετούσε άλλους σκοπούς και όχι αυτόν τον ίδιο της εξυγίανσης της ΕΡΤ. Μάλιστα. Αλλά να πω και κάτι άλλο. Υπάρχουν τα άλλα δύο κόμματα σε αυτή την κυβέρνηση. Βλέπω και τον κύριο Κουβερή και τον κύριο Σαμπαρά να τα μασάνε. Και το φοβερό είναι ότι η συνάντηση των τριών δεν θα γίνει σήμερα, θα γίνει, λέει, τη Δευτέρα το απόγευμα. Γιατί? Για να περάσουν 5-6 μέρες να εκτονωθεί ο κόσμος? Γιατί δεν έγινε σήμερα ή χτες αυτό ή προχτές? Σας παρακαλώ, αυτά είναι κωμικά πράγματα, για να μην πω τραγικά. Λοιπόν, αυτή η δημόσια ραδιοτηλεόραση δεν έπρεπε να κλείσει. Και αν υπήρχε σχέδιο σοβαρό για την αναδιάρθρωσή της, έπρεπε την επομένη κιόλας να είχε ξαναλειτουργήσει. Αυτό είχα να πω.
Χαιρετώ, καλό βράδυ, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Για, να είστε καλά. Την, αυτή, για τα, αυτά τα οποία είπατε, στην εμπειρία. Την είδηση τη βγάζει με τρεις γραμμές, λακωνικά. Θέλει να παρέμβει ο πρόεδρος Προσπέρ, ο κύριος Καλφαγιάννης, αλλά έχουμε και τον κύριο Μιχαλίτση, οπότε θα πάμε στην αίθουσα σύνταξης των δημοσιογράφων της ΕΡΤ. Είναι ο πρώην τεχνικός διευθυντής, ο οποίος φαντάζομαι ότι γνωρίζει τα πράγματα πολύ καλά, από πρώτο χέρι. Κύριε Μιχαλίτση, σας χαιρετώ και σας ακούω. Γεια σας και από μένα. Ναι, αυτό τον καιρό, αυτές τις μέρες, οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ, αυτοί που κατηγορήθηκαν ως ιερές αγελάδες ή δεινόσαυροι, άνεργοι όντες, προσπαθούμε να κάνουμε το σκοτάδι που εκπροσωπεί ο κύριος Κρανιδιώτης και η παράταξή του, το μαύρο δηλαδή που έβγαλαν στη δημόσια τηλεόραση, προσπαθούμε να το κάνουμε το σκοτάδι και το σκοταδισμό, προσπαθούμε να το κάνουμε φως και έχουμε τη συμπαράσταση της πλειονότητας του κόσμου, ο οποίος έκανε σήμερα μια τεράστια συγκέντρωση για να δηλώσει ότι στηρίζει τη δημόσια τηλεόραση. Αυτό προσπαθούμε αυτόν τον καιρό, αλλά έχουμε εμπόδια, διότι από τα τεχνικά μέσα που διαθέτουμε, τα λίγα που μας έχουν αφήσει, μετά την επέμβαση των ΕΚΑΜ και των ΜΑΤ, στα σημεία εκπομπής, στον Ημιτό, στο Χορτιάτη, στην Πάρνηθα, προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό το φως πάλι, το οποίο το ζητάει ο ελληνικός λαός. Ακόμα έχουμε τη στήριξη πολλών μέσων, ιδιαίτερα από τις Web TV. Θέλω να ευχαριστήσουμε και το Ζούγκλα TV, που είναι από τα πρώτα που μας προσέφερε εξοπλισμό για να μπορέσει να μεταδίδει από το Web TV της Ζούγκλα το πρόγραμμά μας. Αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να πω ότι υπάρχουν όχι δεκάδες, εκατοντάδες και πολλαπλασιάζονται συνεχώς. Πιστεύουμε ότι αυτή η σπίθα που άναψε στην ΕΡΤ θα γίνει μια χιονοστιβάδα, θα γίνει μια πυρκαγιά η οποία θα μπορέσει να ανατρέψει ό,τι απέσιο ζει ο ελληνικός λαός τον τελευταίο καιρό. Όλα αυτά που είπε ο κύριος Κρανιδιώτης είναι εγκλήματα που έγιναν στην ΕΡΤ, είναι αληθινά εγκλήματα, μόνο που έγιναν από αυτούς τους ίδιους. Από αυτούς που όρισαν ως διοίκηση της ΕΡΤ, από αυτούς που προσέλαβαν αυτούς τους ανθρώπους, τους 28 που λέμε, οι οποίοι δεν κάνουν τίποτα, από αυτούς που όρισαν τον τελευταίο καιρό από τη διοίκηση μετά την τρικομματική συγκυβέρνηση, που όρισαν αναπληρωτές διευθυντές, 10-15 αναπληρωτές διευθυντές, μόνο και μόνο για να παίρνουν ένα συγκεκριμένο επίδομα 730 ευρώ, χωρίς να υπάρχει καμία ανάγκη για να υπάρξουν αναπληρωτές διευθυντές, και μάλιστα ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν κανένα προσόν αντικειμενικό ή άλλο προσόν, δεν είχαν δουλέψει σχεδόν καθόλου στην ΕΡΤ. Όλα αυτά λοιπόν που κατήγγειλε, υποτίθεται, ως προβλήματα των εργαζομένων, οι οποίοι αυτό τον καιρό δουλεύουν 20 ώρες για να μπορέσουν να δώσουν στον κόσμο αυτό που πραγματικά πρέπει να είναι η δημόσια τηλεόραση, αυτά λοιπόν που καταγγέλουν τα έκαναν οι ίδιοι. Αντιστρέφουν δηλαδή την πραγματικότητα σε βαθμό όχι κακουργήματος απλώς, αλλά σε βαθμό που η κάθε λογική οχρειά μπροστά τους. Ο κάθε παραλογισμός μάλλον οχρειά μπροστά τους. Έχουν καταστρέψει όχι μόνο κάθε διάταξη λογικής, αλλά και κάθε διάταξη του ποινικού κώδικα, αλλά και του συνταγματικού δικαίου. Μ' ακούτε, κύριε Μιχαλίτση, δεν έπρεπε να τελειώσουν αυτά. Τι σημασία έχει. Αυτά έπρεπε να τελειώσουν. Εγώ είπα, έφταγαν και οι δύο. Μπορούν να τελειώσουν αυτά τα πράγματα αυτοί που τα δημιούργησαν. Κύριε Κρανιδιώτη, ξαναρωτάω. Ακούστε, μπορούν να τελειώσουν τα πράγματα αυτά αυτοί που τα δημιούργησαν. Ακούστε.
Εγώ έγραψα και το γράφω και την Κυριακή το υπόδειγμα για τη Νέα Δημόσια Τηλεόραση. Δεν τον είναι είδα το σεβασμό όταν μιλούσατε είναι, πριν. Όχι, γιατί σας προσέβαλα ως εργαζόμενους. Καθε άλλο. Αλλά είπε ότι αυτό δεν μπορούσε να συνεχίσει και λέω το υπόδειγμα για τη Νέα Δημόσια Τηλεόραση. Ακούστε τη φράση μου. Είναι η ΕΡΤ3. Έτσι, το ολιγάνθρωπο και το ποιοτικό. Λοιπόν, αν λοιπόν δημιουργηθεί κάτι καινούριο πάνω σε μια τέτοια βάση, όπου θα δουλέψουν και πολλοί από εσάς, γιατί είστε αντίθετοι σε αυτό? Κύριε Κρανιδιώτη, καταδικάζετε το γεγονός ότι σήμερα ήρθανε, ακούστε με, καταδικάζετε το γεγονός ότι σήμερα δύο ιδιώτες οδηγήθηκαν στη Γαδά και δεν τους επετράπη να κάνουν τη δουλειά τους. Από την κυβέρνησή σας. Τι εννοείτε? Για πείτε μου, ένας για ποιο επιχειρηματίας πείτε μου τι εννοείτε, δεν μπορεί να επιλέγει ιδιώτες, τι δουλειά θα κάνει. Δύο ιδιώτες που τι εννοώ δεν καταλαβαίνω. Ότι σήμερα ήρθε στη συγκέντρωση, σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση του κόσμου, σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση του κόσμου στην ΕΡΤ, δύο ιδιώτες, ο κύριος Ζερβάκης, ο οποίος είχε ένα βαν το οποίο θα κάλυπτε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση, ερχόμενος στην ΕΡΤ για να την καλύψει, το σταμάτησε η αστυνομία του κυρίου Δένδια, που προφανώς είχε εντολή, και του είπε όχι μόνο ότι δεν μπορεί να περάσει, για όταν είδε το χαρτί ότι την εντολή την έχει από την ΕΡΤ, όχι μόνο ότι δεν μπορεί να περάσει, τον συλλάβανε και τον οδήγησαν στη Γαδά. Το ίδιο έγινε και με ένα άλλο συνεργείο που έφερνε ένα γερανό για να μπορέσει να καλύψει από ψηλά αυτή τη συγκέντρωση. Τρίτο. Σήμερα από το Υπουργείο Οικονομικών, από το γραφείο του, το γραφείο του κυρίου Στουρνάρα, εστάλει στους περιφερειακούς σταθμούς τουλάχιστον μια επιστολή που έλεγε ότι όποιος σταθμός περιφερειακός αναμεταδώσει το πρόγραμμα που βγαίνει από την ελεύθερη δημόσια τηλεόραση αυτή τη στιγμή, από την ΕΡΤ δηλαδή, θα έχει τις κυρώσεις που προβλέπει η νομοθεσία. Πείτε μου λοιπόν, πώς μπορείτε εσείς σε αυτή τη χώρα που ζούμε, που γεννήθηκε η δημοκρατία, αυτό τον καιρό να βγαίνετε και να αναγκάζετε, να εμποδίζετε μάλλον, έναν επιχειρηματία, όποιον θέλει, και να του λέτε ότι αν βγάλεις το περιεχόμενο που θέλεις εσύ στον αέρα, τότε θα σε οδηγήσω στη φυλακή ή θα υποστείς τις ποινικές κυρώσεις που προβλέπει ο νόμος. Θέλετε να σας απαντήσω ως δικηγόρος? Για εσάς. Να σας απαντήσω ως δικηγόρος. Κάνε μου λίγο, κάθε διάταξη. Διότι διασχολείται το παράνομο που κάνετε εσείς. Θα απαντήσετε. Αλλά και του ποινικού κώδικα και του συνταγματικού δικαίου. Κύριε Μιχαλίτση, ένα μικρό αναγκαστικό υποχρεωτικό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφω να σας απαντήσει ο κύριος Κρανιδιώτης και να δούμε στη συνέχεια αρκετά πράγματα. Ήταν Τετάρτη 23 Φεβρουαρίου του 1966 και η ηθοποιός συγγραφέας Ελένη Κυπρέου έγινε η πρώτη παρουσιάστρια που χαμογέλασε το γυαλί και απευθύνθηκε στους ελάχιστους τηλεθεατές με τα παρακάτω λόγια. Καλησπέρα. Από σήμερα, το Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας καθιερώνει το νέο του βραδινό ωράριο για τις τεχνικές δοκιμές του πειραματικού κομβού τηλεοράσεως. Η εικόνα της Ελένης Κυπρέου πέρασε στην ιστορία, καθώς το δικό της χαμόγελο άνοιξε την αυλαία του συναρπαστικού και συνάμα περιπετειώδους ταξιδιού της δημόσιας τηλεόρασης στη χώρα μας. Η κυοφορία της διήρκησε περίπου 5 χρόνια. 5 χρόνια γεμάτα πειραματισμούς και συνεχείς προσπάθειες, μέχρι να φτάσουμε στην 23η Φεβρουαρίου, την ημέρα που τα άλλαξε όλα. Η εκπομπή προερχόταν από έναν πομπό που είχε τοποθετηθεί στο μέγαρο του ΟΤΕ επί της οδού 3 Σεπτεμβρίου και εξέπεμπε σε μια ακτίνα όχι μεγαλύτερη των 20 χιλιόμετρων, στέλνοντας με τον τρόπο αυτό εικόνα σε μια κυκλική περιοχή που κάλυπτε από τον Ασπρόπυργο έως και την Εκάλη. Όπως ήταν φυσικό, ο τηλεοπτικός δέκτης, η γνωστή και δεδομένη για όλους μας τηλεόραση, ήταν κάτι άγνωστο για το μέσο Έλληνα. Έτσι, σύμφωνα με υπολογισμούς της εποχής, η Ελένη Κυπρέου απευθύνθηκε σε περίπου 1500 νοικοκυριά, τα οποία είχαν την πολυτέλεια να διαθέτουν κεραία και τηλεοπτικό δέκτη. Όλα ξεκίνησαν από το ΕΕΡ, το Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, που αποτελούσε τον κρατικό φορέα διαχείρισης της ελληνικής κρατικής ραδιοφωνίας, καθώς και την κρατική τηλεόραση, το
οποίο αργότερα μετονομάστηκε σε Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας και Τηλεόρασης, το γνωστό σε όλους μας ΕΙΡΤ. Σχεδόν ταυτόχρονα με το ΕΙΡΤ άρχισε να εκπέμπει το σήμα της και η Υπηρεσία Ενημέρωσης Ενόπλων Δυνάμεων, η επωνομαζόμενη ΕΝΕΔ, η οποία όπως και το ΕΙΡΤ εξέπεμπε καθημερινά ένα τρίωρο πρόγραμμα. Ένα χρόνο μετά την έναρξη λειτουργίας της ΕΙΡΤ, η δικτατορία έφερε το πρώτο χτύπημα στην ελληνική δημόσια τηλεόραση. Αφού οι μηχανισμοί λογοκρισίας του καθεστώτος φήμωσαν την ελεύθερη φωνή και το πρόγραμμά της και την μετέτρεψαν σε ένα ολοκληρωτικά χειραφετημένο μέσο που λειτουργούσε με κύριο στόχο την προπαγάνδα της Χούντας. Με την πτώση του δικτατορικού καθεστώτος στη χώρα μας, η ΕΙΡΤ, θυμίζοντας το πουλί Φίνικα που ξαναγεννιέται από τις τάχτες του και το οποίο της είχε επιβληθεί να προβάλλει στις οθόνες της τηλεόρασης, αναγεννήθηκε μέσα από τις δικές της τάχτες και το 1974 μετατρέπεται σε ΕΡΤ ΑΕ και εγκαινιάζει τα στούντιο του Μεγάρου της Αγίας Παρασκευής. Από τότε η δημόσια τηλεόραση θα αλλάξει διάφορα ονόματα. ΕΤ1, ΕΤ2, ΕΤ, ΝΕΤ, ΕΡΤ3. Θα γίνει ψηφιακή για να καταλήξουμε στο βίαιο κλείσιμο της 11ης Ιουνίου. Στη διάρκεια αυτών των δεκαετιών, η ΕΡΤ έχει αφήσει πάρα μα πάρα πολλές αναμνήσεις σε γενιές Ελλήνων. Ποιος από αυτούς που την έζησαν από τα πρώτα της βήματα μπορεί να ισχυριστεί πως έχει ξεχάσει ιστορικές τηλεοπτικές σειρές οι οποίες προβλήθηκαν από τη συχνότητά της, σειρές όπως Μπαρμπαρόσα, Peyton Place, Φυγάς, Μπονάντσα, Κότζακ, Η Θρυλική Λάση? Υπάρχει κάποιος τηλεθεατής που την έζησε από τα Σπάργανα, ο οποίος μπορεί να ισχυριστεί πως δεν θυμάται μεγάλες επιτυχίες που κράτησαν μήνες και χρόνια και χαρακτηρίστηκαν για την πλοκή τους, την ερμηνεία των ηθοποιών και την αριστοτεχνική τους σκηνοθεσία? Επιτυχίες όπως Ο Άγνωστος Πόλεμος, Ο Χριστός Ξανασταυρώνεται, Ο Γιούγκερμαν, Η Γειτονιά, Το Λούνα Πάρκ, Η Πανθέη, Ο Συμβολιογράφος, Η Μεθυσμένη Πολιτεία, Το Εναθήνες, Η Βασίλισσα Αμαλία και η Θεατρίνα με την Αλίκη Βουγιουκλάκη, Η Μαρίνα Αβιέρη με την Τζένι Καρέζη, Το Λεμονοδάσος, Τα Βεγγαλικά με το σπουδαίο Θανάση Βέγκο, Τη Λοξάνδρα με την Πέτη Βαλάση, Το Ορκιστείτε Παρακαλώ, Το Μινόρε της Αυγής, Την Αγαπημένη Μαντάμ Σουσού και τόσα μα τόσα άλλα που θα χρειαζόμασταν ώρες ολόκληρες για να παριθμίσουμε. Υπάρχει άραγε Έλληνας που έχει δει τηλεόραση και δεν έχει ακούσει έστω για το αλάτι και πιπέρι του Φρέντι Γερμανού? Ο πολιτισμός πάντα έχει εξέχουσα θέση στη δημόσια τηλεόραση. Ποιος δεν ξέρει το Θέατρο της Δευτέρας, το οποίο αποτελεί έναν πραγματικό τηλεοπτικό θησαυρό? Εκπομπές όπως το Μονόγραμμα, το Παρασκήνιο, η Κινηματογραφική Λέσχη έδωσαν πραγματικά βήμα στον πολιτισμό. Εκτός όμως από τους ενηλίκους, τα παιδιά ήταν ψηλά στην ατζέντα της ΕΡΤ. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που περίμεναν με ανυπομονησία να δουν τον Παραμυθά, τη Φρουτοπία, του Κουτιού τα Παραμύθια, το Καπλάνι της Βιτρίνας, το Θησαυρό της Βαγίας, αλλά και τα ξένα, τον Αστυνόμο Σαΐνη, το Μικρό Σπίτι στο Λιβάδι, το Καρουζέλ, την Γκάντι Γκάντι, τη Μάγια τη Μέλισσα και το Σπορτ Μπίλι. Στον τομέα της ηλεκτρονικής δημοσιογραφίας, μέσα από τη λειτουργία της ΕΡΤ σημειώθηκαν άλματα. Ζωντανές μεταδόσεις Ολυμπιακών Αγώνων, Μουντιάλ, Ευρωπαϊκών Πρωταθλημάτων, Ποδοσφαίρου, Στίβου, Μπάσκετ και άλλων, αναμεταδόσεις και ανταποκρίσεις σημαντικών πολιτικών και ιστορικών γεγονότων από όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη. Η ΕΡΤ ήταν πάντα εκεί. Περίπου 5 δεκαετίες μετά, ο οργανισμός που έχει ταξιδέψει παντού, που έχει μεταφέρει τις φωνές των Ελλήνων και έχει αποτελέσει το μέσο επικοινωνίας μεταξύ γηγενών και ομογενών, που έχει προσφέρει ψυχαγωγία και ενημέρωση ανελιπώς, σταματάει τη λειτουργία του με μία ανακοίνωση. Σταματάει τη λειτουργία του με πρόσχημα το δημόσιο συμφέρον. Χωρίς κανείς να δείχνει πως έχει αντιληφθεί και κατανοήσει όλα όσα έχει προσφέρει η ΕΡΤ, όλα όσα μπορεί να προσφέρει η δημόσια τηλεόραση, αλλά και τον κοινωνικό αντίκτυπο του κλεισίματός της. Τώρα στη μεγάλη ιστορία της ΕΡΤ είναι πολύ μικρό αυτό το αφιέρωμα και αξίζει τον κόπο να θυμόμαστε πώς ξεκίνησε, από πού πέρασε, από ποιες συμπληγάδες. Με στενοχωρεί το γεγονός ότι η σημερινή κατάσταση ταυτίζεται με το χοντρικό καθεστώς και με τους αυτά που είδαμε εκεί πέρα και τις μελανές στιγμές ιστορίας ενός δημοσίου ιδρύματος, το οποίο όμως αντικατοπτρίζει τα χάλια μας. Τα πουλιά, τους φοίνικες. Υπ' αυτήν την έννοια, φαντάζομαι ο Γιώργος Λιάνης και όσοι έχουν αντίρρηση για τον τρόπο, θέλουν να τονίσουν ότι αυτό το μαύρο που πέφτει δεν είναι ένδειξη πολιτισμού, ούτε ένδειξη αποφασιστικότητας. Προσπαθούν να το συνδέσουν με το γόρδιο δεσμό, η κυρία Σιμακοπούλου νωρίτερα, και με μια κίνηση αποφασιστικότητας. Εγώ σας λέω ότι ο Αντώνης Σαμαράς θα μένει στην ιστορία μόνο γι' αυτό. Γιατί κατόρθωσε να αλλάξει την ιστορία του κρατικού καναλιού. Και θα μείνει. Δεν γίνεται όμως έτσι. Στην ιστορία το μαύρο είναι νύχτα στα βουνά. Γιατί δεν γίνεται για έναν πολύ συγκεκριμένο λόγο και θα δώσω το λόγο στον Κώστα Μπιτινάκη, συνάδελφο δημοσιογράφο. Θα τα πεις τώρα μετά τον Κώστα, γιατί θέλουμε να ακούσουμε ο κύριος Μιχαλίτσης. Όχι, δεν είχε τελειώσει. Είχε ανοίξει μια κουβέντα με τον Φαΐλο. Ναι, Γιώργο. Πες το αμέσως, σου δίνω το λόγο.
να συζητάμε και λίγο. Άκουσε όμως αυτό που θέλει να πει ο Κώστας, είναι πολύ σημαντικό. Κώστας είναι. Έχει κάποια στοιχεία από το Spiegel τα πήρες? Ναι, πριν από λίγο διάβασα το Spiegel. Δεν είναι ακριβή για τον πολίτη ΕΡΤ. Είναι τρεις παράγραφοι. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, το συνολικό κόστος των δύο κρατικών σταθμών της Γερμανίας, ARD και ZDF, αγγίζει τα 8,7 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο, που ποσό που αντιστοιχεί σε 109 ευρώ ανακάτοικο. 108. Οι δικές μου μετρήσεις. Όταν στην Ελλάδα αντίστοιχα το ποσό κυμαίνεται στα 26 ευρώ. Ακόμα και αν συνυπολογιστεί ότι το μέσο εισόδημα στην Ελλάδα είναι περίπου το μισό σε σχέση με τη Γερμανία, κοστίζουν τα δημόσια γερμανικά μέσα ενημέρωσης τα διπλάσια σε σχέση με τα ελληνικά, σημειώνει το δημοσίευμα. Και επειδή ενδεχομένως δεν πρέπει να συγκρίνει τη ΕΡΤ με ένα κράτος διαφορετικής έκτασης και πληθυσμού, στο άρθρο παρατίθεται ο προϋπολογισμός της βαυαρικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, Bayerische Rundfunk. Επειδή η Βαυαρία έχει 12,4 εκατομμύρια κατοίκους και η Ελλάδα, ας πούμε, ότι έχει 11,3, όπως λέει το Spiegel. Πόσα? 11,3. 10 έχει και το 1,3 το είναι. Εγώ έχω μεταφράσει. Καταγεγραμμένο. Μεταφράζω ακριβώς. Όχι από την τελευταία καταγραφή που είχε γίνει. Εγώ μεταφράζω τι λέει το Spiegel. Έτσι λοιπόν, οι ανάγκες της βαυαρικής ραδιοφωνίας θα αγγίξουν τα 1.045 ευρώ. Συγγνώμη Κώστα, για να μην περάσει, δεν υποτιμώ το 1,3. Απλά οι περισσότεροι από αυτούς παρακολουθούν άλλα κανάλια, άλλα δίκτυα και ίσως να μην συμμετέχουν και οικονομικά, γιατί κάποιοι από αυτούς οι περισσότεροι, λέω, δεν φορολογούνται. Γι' αυτό. Δύο λεφτά. Στη συνέχεια, το άρθρο αντικρούει και τη θεωρία περί υπεράριθμου προσωπικού στην ΕΡΤ, σημειώνοντας πως στη βαυαρική ραδιοφωνία απασχολούνται 3.350 μόνιμοι υπάλληλοι και γύρω στους 1.500 ελεύθερους συνεργάτες. Δηλαδή σύνολο σχεδόν 5.000 έναντι 2.600 που αριθμεί το προσωπικό του ελληνικού φορέα. Σχετικά με το ZDF σημειώνεται πως έχει 8.000 άτομα μόνιμο και έκτακτο προσωπικό και αναλογούν 25 ευρώ αναπολίτη, αλλά δεν έχει ραδιόφωνο όπως η ΕΡΤ. Και εδώ θέλω να πω ότι θα λειτουργήσει. Το υπολογισμό να μας πει. Τι γίνεται η Γερμανία? Εγώ σας διαβάζω τι λέει ο φίλος του κυρίου Σαμαρά, η Μέρκελ. Το Spiegel είναι η Μέρκελ, είναι χριστιανοδημοκρατό. Είμαστε Γερμανία. Έχει τη σύγκριση. Δύο λεφτά. Να μας συγκρίνετε με μια χώρα στην οποία δεν έχει κρίση. Αυτές είναι αντιδράσεις του ξένου τύπου. Διαβάζετε αυτή τη στιγμή νούμερα. Δεν ξέρω αν ξέρετε ότι το δορυφορικό σήμα της ΕΡΤ μεταδίδεται μέσω EBU και το είδα στην Νόβα. Έχει διαθέσει EBU, αύριο είναι ο πρόεδρος EBU εδώ. Υπάρχουν η Ευρωπαϊκή Broadcasting Union. Η Ευρωπαϊκή Ένωση Δημόσιων Ραδιοτηλεοπτικών Οργανισμών. Ακριβώς. Και αύριο θα έρθει ο πρόεδρος εδώ, έχουν εκφράσει τη συμπαράστασή τους όλες οι ενώσεις, η IFJ, η Διεθνής Ομοσπονδία Δημοσιογράφων. Εγώ μπορώ να σας πω 10 δημοσιεύματα που λέγανε σήμερα ότι καλά έκανε ο κύριος Σαμαράς, επιτέλους πάει μπροστά αυτή η χώρα και το απέδειξε. Αλλά δεν μπορείτε να μου συγκρίνετε. Δεν μπορώ να συγκρίνω το Spiegel. Μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας, χωρίς να συγκρίνεται την οικονομική κατάσταση στις δύο χώρες. Κυρία Σιμακοπούλου, έχουμε γίνει διεθνώς ρεζίλοι. Μην το συζητάτε αυτό τώρα. Διεθνώς ρεζίλοι που γίνουμε αν δεν μαζέψουμε τα του οίκου μας. Ο αγγλικός τύπος θες είχε το σχόλιο Ερτ Ογκάν. Ωραία, και ο γαλλικός τύπος είχε σήμερα το σχόλιο Μπράβο Σαμαρά. Έπεσε δημόσιο τηλεοπτικό σήμα στον αέρα σε χώρα μέλους Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι το θέμα ότι επιτέλους σε λίγες μέρες θα ξανακυκλώσει. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα. Θα ξαναπάνε οι άνθρωποι στις θέσεις. Θα σας πω, το 61% του ελληνικού λαού γιατί διαφωνεί. Δηλαδή είχαμε εδώ να κάνουμε πολιτική. Γιατί δεν είδανε τα σκάνδαλα και την κακοδιαχείριση. Ακούστε, θα παρακαλώσω. Δείξατε μία δημοσκόπηση. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ πολύ όλους. Σας παρακαλώ πολύ όλους, Κώστα Μεντινάκη. Το τρίτο πρόγραμμα που δεν έχει μεγάλη ακροαματικότητα θα παίξει στο νέο σχήμα. Μια απορία. Πρέπει να κλείσει και η E3 γιατί δεν έχει μεγάλη ακροαματικότητα. Θα ρωτήσω κάτι άλλο. Πείτε αυτό που θέλετε. Θέλω να ρωτήσω, κοιτάξτε. Δείξατε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα δημοσκόπηση. Ναι. Ακόμα και δεν πάρουμε απόλυτα τα νούμερα. Είναι μια διαδικτυακή. Το διαδικτυακή. 61% λέει διαφωνώ.
Μα δεν τα είδε όλα αυτά ο ελληνικός λαός? Δεν ξέρει για τη διαφθορά, για τα σκάνδαλα, για τους ειδικούς συμβούλους, για την κακοδιαχείριση? Δεν το ξέρει, δεν ενημερώθηκε. Γιατί είναι μέσα στην ΕΡΤ, είναι δημόσια περιουσία και από εκεί πέφτουν. Έχετε ακράδαντη λοιπόν. Ξέρετε, επιτρέψτε μου, δεν μίλησα. Επιτρέψτε μου, δεν μίλησα. Έχετε ακράδαντη επιχειρηματολογία. Μπορεί να κάνει ερωτήσει για να κάνει την απάντηση. Έχετε ακράδαντη επιχειρηματολογία λοιπόν, δηλαδή, υπέρ του κλεισίματος. Μπορείς με διάφορες ερωτήσεις να αλλάξεις τη μέτρηση. Έχει η Νέα Δημοκρατία. Είναι το μυθικός και ας μας το πει. Μου επιτρέπετε. Κυρία Βλάχο. Κυρία Βλάχο. Όχι, όχι. Παρακαλώ. Έχει ακράδαντη επιχειρηματολογία υπέρ του κλεισίματος. Καταρχάς. Γιατί δεν το έφερε. Είναι ευθεία προσβολή. Δεύτερο. Δεύτερο. Ένα λεπτό. Σας παρακαλώ, κύριε. Σε λίγες εβδομάδες θα κύριε Καρανδιώτη. Πρώτον. Δεύτερον. Η δική του η τεχνική ομάδα κάνει τη στάθμιση της μετρήσης. Ναι, της αλλά λέμε ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι. Θέλω να πω ότι όχι, δεν υπάρχουν. Αν πει σε κάποιον, κλείνει η τελείως συμφωνής. Όχι, δεν είπαμε. Δεν είπαμε τέτοιες ιστορίες. Δηλαδή, ακούστε. Ότι θα ανοίξει η δημόσια τηλεόραση. Σας λέω λοιπόν κάτι. Ακούστε κάτι. Μπορεί να μην είχατε τη σοφία ή την εμπειρία. Ο ελληνικός λαός το αποφασίζουμε και διατάσσουμε, δεν το ανέχεται. Συμφωνούμε. Και επικροτεί. Είναι τόσο το σούτον φανερό αυτό, ώστε δίνει αύξηση μετά το γεγονός στα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό είναι το ξύμορο. Ακούστε, το ξύμορο είναι ότι αν συνεχίσετε έτσι θα δείτε μείωση. Όχι, δεν είναι, είναι για ψυχίατρο. Πώς ανεβαίνουν είναι τα κόμματα, είναι για ψυχίατρο, άρα είναι ξύμορο. Ο τίτλος στο Zoogla.gr που τα ανεβάζουμε είναι νούμερα για ψυχίατρο. Ο ελληνικός λαός θέλει να κυβερνηθεί. Θέλει να κυβερνηθεί, κύριε Τριανταφυλόπουλε, και επιτέλους θα βρεθεί ένας άνθρωπος να τον κυβερνήσει. Να δώσουμε ένα λεπτό λίγο. Σας παρακαλώ πολύ. Έχουμε την πρωταθλήτρια ξυφασκία στην Ελληνίδα, κυρία Βουγιούκα, που θέλω, ξέρετε κάτι, θέλω να τη ρωτήσω μόνο ένα πράγμα. Εγώ τη γνώρισα από την τηλεόραση την κρατική, στην Ολυμπιάδα όταν έσπασε και τα δόντια της, είχε ένα ατύχημα τότε εκεί, και την καμάρωνα και την... Σήμερα, χθες, προχθές, όταν άκουσε ότι έκλεισε η ΕΡΤ, θέλω να μου πει πώς αισθάνθηκε. Αυτό έχει σημασία. Η αλήθεια είναι ότι συναχωρήθηκα πάρα πολύ, γιατί η ΕΡΤ στηρίζει μας τους αθλητές και στηρίζει και τον ερασιτεχνικό αθλητισμό, που τα άλλα κανάλια δεν το κάνουν. Θα ήθελα σύντομα να είναι πάλι κοντά μας, υπό καλύτερες προϋποθέσεις φυσικά. Και επίσης ότι εκτός από πολιτισμό παράγει και αθλητισμό και παιδεία και τα πάντα. Βεβαίως, και νομίζω ότι το συνέστημα το δικό σας είναι διαφορετικό από οποιονδήποτε άλλο, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι, ο άνθρωπος που είναι εδώ, οι υπόλοιποι συνεργάτες, ο τεχνικός διευθυντής, ο πρώην κύριος Μιχαλίτση, οι άνθρωποι που υδρώνουν εκεί μέσα, κάποιους που τους κατηγόρησαν ότι κοιμούνται σε πεντάστερα ξενοδοχεία, έβγαιναν σήμερα και έλεγαν ότι εμείς στις Ολυμπιάδες κοιμόμασταν στο πάτωμα και σε ράτζα. Οι εγκάθετοι κοιμόντουσαν στα πεντάστερα ξενοδοχεία. Και το μόνιμο πρόβλημα φυσικά, αγαπητή μου πρωταθλήτρια, που μάτωσες και ίδρωσες για να φτάσεις εκεί που έφτασες, είναι ότι οι άνθρωποι, οι μηχανισμοί, όχι οι άνθρωποι, γιατί είναι αλήθεια ότι οι μηχανισμοί φταίνε όσοι πιαν από αυτό τα ιερά δισκοπότηρα, τα πολιτικά. Αυτοί που το κατέστρεψαν, αυτοί έρχονται σήμερα και εμφανίζονται σωτήρες. Και αυτό σε βάζει σε υποψίες, είναι δυνατόν? Είστε ένας νέος άνθρωπος, ένας δυναμικός άνθρωπος, μια δυναμική γυναίκα και ένας σύγχρονος άνθρωπος. Σας ικανοποιεί εσάς το κλείσιμο του διακόπτη? Όχι, όχι, δεν με ικανοποιεί προσωπικά. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να υπάρξει και άλλη λύση. Πραγματικά, σαν νέος άνθρωπος, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ και η ΕΡΤ μας στηρίζει όλους και την έχουμε όλη ανάγκη. Ναι, βεβαίως, είναι σημαντικό που σας στηρίζει, αλλά ακόμα και αν δεν σας στήριζε για τους γνωστούς λόγους, φαντάζομαι ότι ως πολίτης και τηλεθεατής θα θέλατε έναν διαφορετικό χειρισμό, έτσι, δεν είναι, από την κυβέρνησή σας, από τον πρωθυπουργό σας. Γιατί κάποτε πρέπει να μάθουμε να βγάζουμε τα πρόσημα και να λέμε ο πρωθυπουργός μας. Αυτό είναι σήμερα. Αυτή η αρρώστια πρέπει να τελειώσει κάποτε για τον... Αύριο μπορεί να είναι ο Τσίπρας, μεθαύριο μπορεί να ξανανεί ο Παπανδρέου, δεν ξέρω ποιος θα είναι. Όποιος είναι... Φαντασία. Έχω φαντασία από μωρό, αλλά... Όχι για τον Παπανδρέου. Όχι για μένα μιλάω τώρα. Αλλά όμως μιλάω σοβαρά. Είναι ο πρωθυπουργός μας.
Έχουμε απαιτήσεις. Κύριε, θέλουμε να μας κάνεις τη ζωή μας πιο ωραία. Αυτό ανέλαβες. Γιατί ήταν ο πρωθυπουργός τα προηγούμενα 20 χρόνια. Προσπαθούν κάποιοι να χρεώσουν, λέει εσείς. Δεν εσείς. Είμαι προσεκτικός. Η Νέα Δημοκρατία έχει ευθύνες. Ο Αντώνης Σαμαράς τώρα λύνει το πρόβλημα. Δεν του το χρέωσα. Γιατί πιάσατε ήταν... ήταν υπουργός ο κύριος Σαμαράς του ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν όμως υπουργός. Σας παρακαλώ τώρα. Σας παρακαλώ. Οι οποίες έχουν να κάνουν με την κυβέρνηση του κράτους, κύριε Στρατούλη. Ναι, τόση ώρα. Η τελευταία ψήφιση του τέλους έγινε επί κύριου Ρουσόπουλου πάντως. Κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή. Το λόγο κάποιος που δεν φωνάζει, κύριε Παρατσίου, όπως αν μου επιτρέπετε. Μπορούμε κύριος... να αυτό το γλυκό να ολοκληρώσει. Δύο ώρες τώρα, μία ώρα και πλάς ζητάει να πει αυτούς τους δύο λόγους που δεν λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Η Νέα Δημοκρατία είχε μία μέτρηση που έλεγε ότι περίπου το 70% είναι εναντίον της κατάστασης που υπάρχει στην ΕΡΤ. Δεν είναι η ΔΕΣΠΑ και η ΔΕΦΑ. Είναι το νερό και είναι και οι πληστηριασμοί του Σεπτεμβρίου. Οι πληστηριασμοί των σπιτιών. Δεν πρόκειται να γίνει πράγμα. Ένα λεπτό. Υπάρχει αναστολή μέχρι το 2013. Ο Σαμαράς λοιπόν έχοντας αυτό και ενδεχομένως να πηγαίνει σε εκλογές συρρυκνώνοντας το ΠΑΣΟΚ και τη ΔΗΜΑΡ θα αυξήσει τα ποσοστά του γιατί θα γίνει πόλωση. Γιατί χρειάζεται μια ισχυρή δύναμη για να επικρατήσει. Αυτή η αύξηση που είδες τώρα, όσο συνεχίζεται η κατάσταση, θα μεγαλώνει. Άρα λοιπόν κάνει ένα Thatcher style ή Erdogan style. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι η πλατεία Ταξίμ είναι δίπλα και πάει και φυτεύει πεύκα με κουκουνάρια ανάμεσα στην πλατεία Ταξίμ και τέτοια. Και μπορεί να γίνει πυρπόληση. Διότι έχουν πέσει έξω όλοι οι οικονομολόγοι. Έπεσε έξω ο Μάρξ και ο Έγκελς. Λέγανε ότι η επανάσταση θα γίνει στην Αγγλία και έγινε στη Ρωσία. Τώρα λέγανε θα ξεσηκωθεί ο Νότος και έγινε στη Στοκχόλμη και στην Κωνσταντινούπολη, εκεί που δεν το περιμένανε. Άρα οι κοινωνιολόγοι. Το κυριότερο έπεσε το Δούνου του έξω. Και η ΕΡΤ. Λοιπόν, για τους Αλεβίτες δεν είχε πει το Μάρξ. Λοιπόν, άρα είναι ασύμετρο αυτό που γίνεται. Αυτό δεν μπορεί να πιάσει. Η θεωρία του Χάους λέει ότι θα γίνει εδώ και γίνεται απέναντι. Απλώς υποτιμήσανε την Ταξίμ. Και αν γίνει κάτι εδώ, δεν θα γίνει. Θα γίνει με αφορμή την ΕΡΤ. Και όχι την ΕΡΤ. Θέλω να μας τρομάζεις δηλαδή. Δεν θέλω να σε τρομάξω εσένα, εσένα σε αγαπάω. Τι περιφέρουσα. Και όλες οι άλλες αναλύσεις είναι λάθος, ευτυχώς που κάνατε εσείς τη σωστή. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Ο Πρωθυπουργός έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει, αυτό που ήταν σωστό. Να κλείσει την Ελία και Παύλα. Αυτό δεν έγινε ούτε στην Ελλάδα. Να κόψει μία γάγκρενα. Και θα ανοίξει η νέα δημόσια τηλεόραση. Μπορώ να το πω 100 φορές απόψε, μήπως μ' ακούσει κανένα άνθρωπο. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Θα υπάρξει, δεν καταργείται η δημόσια τηλεόραση. Να ρωτήσω κάτι. Διάλειμμα, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Αποκαλύψεις για τις αλόγιστες πατάλες της ΕΡΤ είχε φέρει στη δημοσιότητα το 2009 η Ζούγκλα. Μία από τις υποθέσεις στις οποίες είχε επικεντρωθεί η δημοσιογραφική έρευνα ήταν και το ντοκιμαντέρ για τον Διονύσιο Σολωμό. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Το 2009 η ΕΡΤ αποφασίζει να φτιάξει ένα ντοκιμαντέρ για τον εθνικό μας ποιητή. Συνάπτει συμφωνία με μία εταιρεία παραγωγής και εκεί ξεκινάει η κακοδιαχείριση. Όπως προκύπτει από το υπόμνημα ενός διευθυντή ελέγχου της δημόσιας τηλεόρασης με ημερομηνία 10 Σεπτεμβρίου 2009, η ΕΡΤ πλήρωσε 643 εκατομμύρια δραχμές, δηλαδή σχεδόν 2 εκατομμύρια ευρώ, για το περιβόητο ντοκιμαντέρ του Διονύσιου Σολωμού, που δεν παραδόθηκε τελειωμένο. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει εδώ. Σύμφωνα με το ίδιο υπόμνημα, τα εκδοθέντα τιμολόγια της εταιρείας, τα οποία πληρώθηκαν από την ΕΡΤ, είναι εικονικά. Δηλαδή, ούτε το ντοκιμαντέρ παρέδωσαν ολοκληρωμένο, αλλά και οι αυτό που δούλεψαν χρέωσαν το δημόσιο μέσω της ΕΡΤ με εικονικά τιμολόγια ύψους 2 εκατομμύρια ευρώ. Τι έκανε όμως η διοίκηση της ΕΡΤ που όφιλε να ελέγξει πώς ξοδεύεται το δημόσιο χρήμα? Δεν προέβη σε έλεγχο των παραστατικών δαπανών που προσκομίστηκαν από τους παραγωγούς, αν είναι εικονικά ή πραγματικά, επειδή χάθηκαν κατά τη μεταφορά του αρχείου.
Η έρευνα της εκπομπής είχε επικεντρωθεί επίσης στους εργαζόμενους της δημόσιας τηλεόρασης. Ο Ξενοφών Σιχίδης, εκπρόσωπος των δημοσιογράφων της ΕΡΤ στην ΕΣΥΕΑ τότε, είχε αποκαλύψει στη Ζούγκλα ότι οι συμβασιούχοι εργαζόμενοι της ΕΡΤ χωρίζονται σε δύο άκρα. Σε εκείνους που παίρνουν τα 700 ευρώ και σε εκείνους που παίρνουν πολλές χιλιάδες ευρώ. Το παράδοξο σε αυτή την ιστορία είναι ότι οι χαμηλόμισθοι δουλεύουν. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν τεράστιες μισθολογικές διαφορές. Υπάρχουν διευθυντικά στελέχη, γενικοί, διάφορες θέσεις στην ΕΡΤ, οι άνθρωποι αυτοί παίρνουν πάρα πολλά λεφτά. Ένα συμβασιούχος μπορεί να είναι και με 600 ευρώ και με 700 ευρώ. Είναι στην ευχέρεια της διοίκησης να υπογράψει. Το θέμα είναι ότι από τα 1000 μέχρι τα νούμερα που δημοσιεύονται και ακούγονται και τα ξέρετε κι εσείς και τα ξέρουμε κι εμείς, υπάρχει ένα χάσμα. Και δεν μπορούν, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι, όσο στοιχίζει, ας πούμε, ο μισθός 100 ανθρώπων, να στοιχίζει ο μισθός 400-300 συμβασιούχων. Οι οποίοι παρεμπιπτόντως προσφέρουν και έργο. Εκεί που δεν μπορούν να ελεγχθούν τα πράγματα είναι στις συμβάσεις έργου. Έχουμε συμβάσεις έργου που αυτή τη στιγμή μας δίνουν ένα νούμερο γύρω στα 350-400 άτομα και εμείς γνωρίζουμε 100-200. Εγώ δεν λέω ότι οι άλλοι δεν δουλεύουν. Εγώ λέω που είναι. Εάν όμως δούμε το νούμερο των συμβασιούχων της ΕΡΤ και τους ανθρώπους που γνωρίζουμε εμείς, θα δούμε ότι και εκεί υπάρχει μια διαφορά. Γιατί εμείς γνωρίζουμε τους μισούς και κάτω. Τους άλλους μισούς δεν τους γνωρίζουμε. Τεμπέληδες στην ΕΡΤ, αυτοί που έρχονται στην ΕΡΤ, προσέξτε αυτό που σου λέω, αυτοί που έρχονται στην ΕΡΤ δεν είναι. Αυτοί που δεν έρχονται και δεν τους ξέρουμε και είναι στα χαρτιά, δεν τους ξέρουμε. Δεν μπορεί να υπάρχουν δημοσιογράφοι με 800 ευρώ και δημοσιογράφοι, λέμε, παραδείγματος χάρη με 10.000 ευρώ, 15.000 ευρώ. Πρέπει αυτή η ψαλίδα να κλείσει. Και πρέπει η ψαλίδα να κλείσει από πάνω, όχι από κάτω. Αυτά, κύριε Σιχίδη, είναι ένα από τα πολλά σκάνδαλα της αμαρτωλής ΕΡΤ που είχαμε ανακαλύψει τότε, έτσι, πρωτοστατούντων των δημοσιογράφων, των τεχνικών και των εργατών της ΕΡΤ. Γιατί εκείνοι τα βγάζαν από τότε, κανένας δεν τους άκουγε. Γιατί δεν κινήθηκε ο εισαγγελέας και το κράτος εκείνη την εποχή και τα κουκούλωσαν? Γιατί τα άντεξαν αυτά? Αυτά θα μας τα πούν σε λίγο οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Είναι ο πρόεδρος της Προσπέρτου, ο κύριος Καλφαγιάννης, στο link μας, στο ραδιομέγαρο της Αγίας Παρασκευής, ο οποίος ζήτησε να κάνει μια παρέμβαση. Κύριε Καλφαγιάννη, σας ακούμε. Να σας δούμε. Δεν είναι έτοιμος ακόμα. Εντάξει. Να κάνω μια παρέμβαση μέχρι να βγει η Όταν είστε έτοιμοι, ειδοποιήστε με να βγάλουμε τον κύριο Καλφαγιάννη. Μα και αν μου επιτρέπεις να πάμε λίγο στα μηνύματα του κόσμου. Και να κλείσετε το... Μπορώ να κάνω μια παρέμβαση. Ναι. Μετά από τόση ώρα. Μπορώ. Ναι, ναι. Γιατί σε βλέπω αφηρημένο. Λοιπόν, να μαζέψουμε κάποια πράγματα από αυτά που συζητάμε τόσες ώρες όλοι μαζί. Και θέλω να πω ότι αυτά που θα πω, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη, είναι αφού έχω επεκδηθεί τον κομματικό μου χιτώνα και έχω φύγει από την πολιτική, μπορώ να βλέπω τα πράγματα πιο νυφάλια. Αυτή είναι η δική μου οπτική. Ναι, και πιο ενωτικά. Ο λαός λέει, ο λύκος δεν αλλάζει γνώμη, ναι, ποτέ όμως. Πρώτα απ' όλα να πω κάτι για την εξαιρετική παρουσία της κυρίας Βουγγιούκα. Εδώ έχω το δικαίωμα να το πω και ως πρώην υπουργός αθλητισμού. Αυτό είναι ένα φωτεινό πρόσωπο της Ελλάδας. Δεν ήταν μια απλώς σπουδαία αθλήτρια. Είναι μια φίτρια που μπορούσε να πάρει το χρυσό μετάλλιο και είχε μια συγκεκριμένη ατυχία. Πιστεύω ότι είναι μια μεγάλη ελπίδα για το Ρίο ντε Ζανέιρο και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι σε αυτή την εκπομπή. Ήταν φιδωλή και πάρα πολύ σαφής. Τα είπε τα πράγματα μαύρα, άσπρα, όπως τα λέει και η μάνα μας. Οι επισημάνσεις μου για όσα συζητήθηκαν είναι οι εξής. Συμφωνώ απόλυτα με τον Σεραφείμ Βιντανίδη ότι οι δημοσιογράφοι πρέπει να είναι σε πάλξεις και όχι ευνουχισμένοι. Έπρεπε να είναι σε πάλξεις οι δημοσιογράφοι αυτές τις μέρες και όχι να είμαστε ευνουχισμένοι. Πρώτη διαπίστωση. Δεύτερη διαπίστωση. Δεν συμφωνώ με την άποψη που άκουσα ότι ό,τι συμβαίνει στην Αγία Παρασκευή είναι η απόλυτη δικαίωση του ότι γίνεται στην τηλεόραση. Αυτό είναι ένας χώρος προβολής των συναισθημάτων και της ψυχολογικής κατάστασης του ελληνικού λαού. Μην το επιμερίζουμε στην τηλεόραση. Συμβαίνουν τέρατα στη χώρα και ο κόσμος πάει εκεί για να συμπαραθέσει ήδη ένα αυτονόητο. Ποιο είναι το αυτονόητο? Ότι η γιλοτίνα που έπεσε δεν είναι αποδεκτή. Είναι άλλο το αν το μέτρο ήταν σωστό και είπα ότι μπορεί να είναι σωστό το μέτρο αυτό, και άλλο το ότι έγινε με έναν τρόπο που δεν είναι σωστός. Τρίτη διαπίστωση. Δηλαδή, δεν μου αρέσει να ακούω όμως και έναν λόγο που είναι ο λόγος που προέρχεται από τα έγκατα της ΕΡΤ, το πω έτσι, που την ώρα που ζητάει τη δικαίωσή του μιλάει για εξέγερση. Ταυτίζει δηλαδή ό,τι γίνεται όχι με αυτό που είναι, αλλά με ένα προσδοκόμενο. Αυτό έχει πολιτική χρειά και δεν μου αρέσει.
Θέλουν αυτοί οι άνθρωποι να μιλάνε για αυτό που τους συμβαίνει. Και όχι να μιλάνε για εξεγέρσεις που δεν έχουν γίνει ακόμη ή για καταλήξεις ανατροπής που κι αυτές δεν έχουν συμβεί. Τέταρτον, ο συμβολισμός αυτό που έγινε ξεπέρασε το μέτρο. Και αυτό από την αρχαιότητα λέγεται ύβριση. Η ύβριση είναι το ξεπέρασμα του μέτρου. Πρέπει να ανατραπεί. Πέμπτον, ο κύριος Σαμαράς, του παρακολουθώ την πορεία του με πλήρη νυφαλιότητα και εκτιμώ την πορεία του μέχρι στιγμής, ένας αρνητής του ήμου στο παρελθόν, πράγματι είχε κερδίσει μια εμπιστοσύνη από τον ελληνικό λαό, αλλά ο κύριος Σαμαράς είχε ένα παρελθόν στο οποίο θα το θυμίσω με μια σειρά από αποφάσεις που ανέτρεψαν την εικόνα που είχε και πάλι σε μια στιγμή. Εύχομαι να μην γίνει αυτό. Έχει πετύχει ένα μεγάλο πράγμα και θα το χρεώσουμε, κύριε Στρατούλη. Άλλαξε τη δυσμενή εικόνα της χώρας στο εξωτερικό σχεδόν μόνος. Ανεξάρτητα από το αν αυτό έγινε με τρόπους που μας αρέσουν, εμάς δεν μας αρέσουν. Αυτός άλλαξε τη χώρα που υπήρχε, την εικόνα που υπήρχε για την Ελλάδα. Ήταν μαύρη η εικόνα και την άλλαξε. Θα του το αναγνωρίσουμε. Για να καταλήγουμε και σε κάποια. Σήμερα τα περισσότερα από το σέλιδα βγάνουν μαύρο για την Ελλάδα. Αυτό είναι άλλο. Από την εικόνα αυτό είναι άλλο. Αυτό είναι άλλο. Μοντ, Φιγκαρό. Αφήστε να τελειώσω. Φιγκαρό, Λιμπρασιόν. Αφήστε να τελειώσω. Συμφωνώ μαζί σας ότι πρέπει να αποσαφηνίσει απολύτως τη θέση του και το Πασόκ και η Δημάρ. Είναι μέχρι στιγμής σε κάποιο σημείο ήξης αφήξης. Θέλω πράγματι να πάρουν την πολιτική ευθύνη να αποσαφηνίσουν τη θέση τους. Όλο όμως αυτό το πράγμα που γίνεται μας έχει γίνει από ένα πράγμα που λέγεται τρόικα δουνουτού, δηλαδή δρεπανηφόρα άρματα που θερήσανε τη χώρα. Μας έχουν φάει εξένοι ως γλάρι, όπως έλεγε ο Μακρυγιάννης, και εμείς ακόμα από το χαβά μας, χωρισμένοι και εδώ ακόψε σε 100 γραμμές. Να μπούμε σε κάποια σύνθεση λοιπόν. Όταν κλείνει μια εφημερίδα, είναι σαν να σκοτώνεις έναν άνθρωπο. Όταν κλείνει μια ολόκληρη τηλεόραση με 100 ραδιόφωνα, είσαι να έχεις κάνει πολλαπλές δολοφονίες. Οι φωνές αυτές έπρεπε να υπάρχουν. Η περιφέρεια δεν εκφραζόταν. Η R3 είναι αριστούργημα. Έχει κάνει εκπομπές που πρέπει να τις ζηλεύουν οι πάντες. Έχει ένα καταπληκτικό δελτίο καιρού που ασχολεί στους αγρότες και σώζει καταστάσεις στη Βόρεια Ελλάδα. Όλες τις πλημμύρες που έχουν γίνει εδώ και όλα τα πράγματα που εδώ δεν είχαν ιδέα, τα έλεγε ο Αρναούτογλου ένα μήνα πριν στην τηλεόραση στην Θεσσαλονίκη. Και αυτός ο άνθρωπος δεν είχε καν σύμβαση. Δεν τον αναγνωρίζουν ότι κάνει δουλειά. Αυτά είναι τα κακά που λέγαμε. Άλλο είναι αυτό όμως. Έρχομαι και στο τελευταίο. Χόρν, άκουσα, Ελίτης. Πολύ ωραία. Χόρν Ελίτης, ποιο ήταν το άλλο όνομα, Χατζηδάκης. Διορισμένοι όμως εκεί από κυβερνήσεις. Μην τα ξεχνάτε, ο και οι μεγάλοι διορίζονταν. Όχι να θυμόμαστε πότε γίνονταν οι διορισμοί στους μικρούς. Ως εκπροσωπικότητων πήγαιναν. Δεν πάει. Έτσι. Ναι. Πώς δεν πάει. Τόσο εκπροσωπικότητων είναι και άλλος χώρος. Δεν έχει μόνο μονοπόλιο οι δεξιάς προσωπικότητες. Γιατί δεξιός κατά ήταν... σύμπτωση. Ναι. Ήταν φίλοι του Καραμαλή και οι τρεις. Αφήστε με τώρα, με προκαλείτε. Δεν μιλάω πολιτικά, κομματικά σας είπα. Ήταν προσωπικοί φίλοι του Καραμαλή και οι τρεις. Και το ξέρετε καλά όλοι οι παριστάμενοι. Είναι έτσι. Έτσι. Τέταρτον, είναι θέμα βουλής πια. Δεν μου αρέσει να συζητιόνται αυτά τα πράγματα. Μ' αρέσει ο διάλογος και μ' αρέσει η εκπομπή και μ' αρέσουν και όλα. Είναι στη Βουλή τα πράγματα. Να βγουν οι άνθρωποι να συζητήσουν πρώτα απ' όλα το τι προήλθε, από πού προήλθε αυτή η ιστορία. Από τον νόμο που υπήρξε πριν, από την απόφαση που υπήρξε πριν. Δεν το έφερε όμως. Δεν το έφερε. Έκανε πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Αυτό πάω να πω. Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου ήταν λάθος. Και το ξέρεις. Συμφωνώ, έρχομαι και το λέω. Η κουβέντα έπρεπε να γίνει εκεί. Και θα βλέπαμε εκεί πέρα που κάθεται ο κάθε κατεργάρης. Θα βλέπαμε τις μάσκες να πέφτουν, τα προσωπία να πέφτουν. Η Βουλή είναι ο χώρος. Και το τελευταίο. Από όλη αυτή την ιστορία, φίλοι, συνάδελφοι, και θα έλεγα εδώ πέρα συνέλληνες, όπως έλεγε κάποιος, ένας είναι που κερδίζει. Και ας μην έχετε την ψευδέστηση ότι κερδίζει κανένας άλλος. Ο αφανής Ιούδας, που όλη αυτή την ώρα απευχόμαστε να ανέβει κι άλλο. Αυτός κερδίζει μόνο. Ποιος είναι αυτός? Θα τον πείτε εσείς. Κερδίζει όμως. Συμφώνησε. Ο οποίος συμφώνησε. Το μόνο κόμμα που συμφώνησε με τον πλήσιμο. Εγώ σας είπα ποιος κερδίζει από τις αντιπαράθεσεις. Ποιος κερδίζει από τις αντιπαράθεσεις. Κάντε μου. Κύριε Σεργιάτε, να ρωτήσω κάτι. Στην ανάγκη να κάνουμε αυτή την κίνηση. Εγώ είμαι ένα χρόνο στη Βουλή. Καμία ευθύνη δεν έχει το παρελθόν που μας έφερε ως εδώ και είμαστε αναγκασμένοι. Γιατί δεν άκουσα να αναφέρεστε σε αυτό. Να αναφερθώ λοιπόν αφού θέλετε το παρελθόν. Το που μας έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση είναι αυτό το οποίο κατά σύμπτωση στο 50% αυτού του κόσμου του έδωσε δυνατότητα να διηθεί. Αυτά που λέει ο πολλαπλός εξελίξιμος Τσίπρας, πολλαπλός εξελίξιμος Τσίπρας, είναι τα έργα αυτού που σήμερα ανήστε οι πάντες. Δεν έχω βγει να μιλήσω γι' αυτό. Είμαι συμφωνώ λοιπόν ότι μας έφερε εδώ το Πασόκ, ότι είναι ο μεγαλύτερος ένοχος. Σκεφτείτε τι έχει κάνει όμως τα αφεντικά. Για να έχετε φωνή σήμερα, δόθηκαν αγώνες δημοκρατών, δημοσιογράφων τότε. Και το μισό του ελληνικού λαού που ήταν σε ένα μαύρο ανεδίθη στην επιφάνεια.
Για να είμαστε εδώ σήμερα, μια χώρα ολόκληρη πολλά μπήκε σε ένα σύστημα υγείας και έχουμε προσδόκιμο ζωής 8 χρόνια παραπάνω από ό,τι είχαμε. Και για να πάμε μπροστά από εδώ και πέρα, θα πρέπει να αλλάξουμε τα κακό κείμενα του παρελθόντος. Με προκαλέσατε, γι' αυτό τα λέω. Και ένα τελευταίο. Αυτός ο χώρος, την πόλη που ζούμε, έχει κάνει κατά σύμπτωση όλα τα μεγάλα έργα. Είναι δικά του. Ανοίξτε τα λίγο μόλις βγείτε έξω. Αττική Οδός. Προαστιακός, μέτρο, ελευθερία. Κάτι πληρώνουμε σήμερα. Παραπάνω, συμφωνώ. Είναι όλα έργα δικά του. Δεν πειράζει, ας τα πληρώσουμε σήμερα. Μην το μηδενίζουμε κανένα. Δεν μηδενίζει κανείς κανένα. Πρέπει να πάμε μπροστά. Μισό λεπτό, γιατί εγώ δεν έχω μιλήσει και καθόλου. Βλάχο, εγώ απλώς παρεμβαίνω και έτσι ακούγομαι. Μία επισήμανση. Μήπως θα έπρεπε. Μία επισήμανση. Φέρω γιατί είμαστε στο ίδιο δωματιάκι. Μόλις είπε αυτά που είπε για το Σαμαρά, ετοιμαζόμουν να πάρω πίσω αυτό που είπε ότι ο Λύκος τρίχα αλλάζει γνώμη ποτέ. Μόλις κολάκιψε το Τζίπρα, κατάλαβα ότι έπρεπε να του πω το Δυσύν κυρίς υπηρετεί. Μετά κολάκιψε και το δικό του χώρο το Πασόκ για την Αττική Οδό. Επομένως, ο Γέρον Λιάνης επιστρέφει σοφότερος. Ο Γέρον με την έννοια του... Όχι γέρος. Ο Γέρον. Ως προς το Γέρον θα απαντήσω ποιητικά. Ο Ελίτης έλεγε μια ρητίδα περισσότερη στο μέτωπο, μια ρητίδα λιγότερη στην ψυχή. Και ότι η νεότητα δεν είναι προνόμιο, προσέξτε με. Όχι, η νεότητα είναι ισχύ φαντασία και δυνατότητα ονείρου. Μα στην εισαγωγή είπα ο παλιό είναι αλλιώ. Μα θα πρέπει να κλείσουμε ίσω. Μισό λεπτό, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Τώρα να σα πω. Ξέχασα τι ήθελα να σα πω. Χαίρομαι. Γιατί σα βλέπω να κοιτάτε. Όχι, ήθελα να πω το εξή. Ότι αυτή τη στιγμή το έχουμε πολύ πολιτικοποιήσει το θέμα. Α μιλήσουμε λίγο για αυτόν τον κόσμο. Α προσπαθήσουμε να βρούμε μέσα από το μυαλό μα, ο καθένα από τη δική του λογική, τι θα μπορούσε να συμβεί σε αυτού όλου του ανθρώπου. Να μάθουμε. Να μα πει εδώ ο Φαέλο. Να μα πει η κυρία. Οι εργαζόμενοι αυτοί θα προσληφθούν όλοι. Όχι, θα δώσω, τι θα γίνει. Πού θα πάνε. Θα δώσω, με ποιο θα δώσω, τρόπο. Αυτό είναι το θέμα κάτι, αυτή τη στιγμή που μα καίει. Για του συνεργάτε μα, του συνανθρώπου. Θα δώσω μας. Στο Σεριάτο το λόγο. Δεν θέλω να πω εγώ για το Πασόκ και για την Δημοκρατία. Εκτός από μάνατζερ διαφημιστής, είναι και επικοινωνιολόγος και το κατέχει το άθλημα και το σπορ. Και θέλω να μας εξηγήσει. Ναι, αν δεν έχει μιλήσει και καθόλου. Είναι εξόχως πολιτική κουβέντα και εξόχως πολιτική πρέπει να είναι. Βεβαίως, αλλά πρέπει γιατί είναι κοινωνία ένα, να πριτάνε. Αφορά στο Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης. Αλλά είναι πίσω 3.000 άνθρωποι. Έτσι, είναι 3.000, αλλά είναι και μια νοοτροπία 3.000 ετών η οποία φαίνεται ότι αυτό που είπε ο Γιώργος Παπανδρέου κάποτε είναι το σοφότερο, ίσως το μοναδικό σημαντικό πράγμα που έχω ακούσει από το στόμα του. Ότι ο μεγαλύτερος εχθρός μας είναι η νοοτροπία μας. Αυτή είναι δεν αλλάζει με λόγια. Αυτή θέλει γόρδιους δεσμούς. Ναι. Λοιπόν, και έγινε αυτός. Και αυτός, όχι όμως, σας είπα, ο τρόπος μετράει. Και το λέω ο τρόπος γιατί, αδερφέ, έχουμε ένα... Περιμένουμε 5 φράγκα από τον τουρισμό, η εικόνα και η προβολή είναι τεράστια στο εξωτερικό, ξαφνικά πέφτει μαύρο, αυτό το μαύρο δημιουργεί, το μαύρο της τηλεόρασης τρομοκρατεί αυτούς που θα ήθελαν να κάνουν τις διακοπές τους στη χώρα μας. Σας το λέω εγώ απλά. Να σας πω ένα πράγμα. Κύριε Σεργιάτη. Ένα πράγμα. Να σας το... Όχι, όχι, δεν είναι έτσι. Να σας το πει επιστημονικότερα. Να πάμε, αν πάμε ένα βήμα πριν και προσπαθήσουμε να αναλύσουμε την έρευνα. Επειδή ο καθένας προσπαθεί να γίνει περισσότερο δημοκράτης συντασσόμενος με το αν έπρεπε να κλείσει η ΕΡΤ έτσι και για πόσο χρόνο, είναι εντυπωσιακό κομμάτι στην έρευνα το γεγονός ότι ένα σοβαρό ποσοστό των Ελλήνων που ρωτήθηκαν, ενώ είναι οι ίδιοι άνεργοι, επιλέγουν και επιβραβεύουν την ανεργία κάποιου άλλου. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό που είναι σύμφωνο με αυτό που είπες λίγο πριν. Ένα δεύτερο κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό δεν έχει να κάνει με την ουσία. Δεν έχει να κάνει με την ουσία γιατί η ΕΡΤ δεν έκλεισε. Η ΕΡΤ σταμάτησε τη λειτουργία της για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Τουλάχιστον αυτό ανακοινώθηκε. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι αυτό που είπε ο κ. Τριανταφυλόπουλος σχετικά με τον τρόπο. Γιατί είναι η πιο ακατάλληλη εποχή για να βάλεις μαύρο στη φωνή που έχει μια χώρα σε όλο τον κόσμο. Κάθε φορά. Και επειδή έχω ασχοληθεί πολύ με την επικοινωνία της Ελλάδας για τουριστικούς λόγους σε όλο τον κόσμο, κάθε φορά εμείς νομίζουμε ότι η κουβέντα τελειώνει εδώ. Η Ελλάδα είναι μισή Κωνσταντινούπολη. Η φωνή της είναι παγκόσμια. Είναι πολύ σημαντικό να ξεκινάει κανείς να παίρνει τις αποφάσεις του σε σχέση με το πόσα δισεκατομμύρια κόσμο απασχολεί η Ελλάδα και πόσο σημαντικό είναι να κόβεις αυτό το νήμα
Και είναι πολύ προτιμότερο να διορθώνεις μόνος σου τα λάθη στη δικιά σου οικογένεια, προβλέποντας πάντα το πώς σε βλέπουν οι άλλοι. Ζούμε σε μια εποχή που, αν δείτε όλες τις πολιτικές εξελίξεις, η αγγλική λέξη είναι perception και η ελληνική είναι η αντίληψη. Δεν έχει σημασία η αλήθεια. Σημασία έχει αυτό που πιστεύει ο άλλος για σένα. Και αν μια χώρα δεν έχει κρατική τηλεόραση με την έννοια ότι δεν φαίνεται, μπορεί να κάνει όποια υπόθεση εργασίας έχει και άρα είναι έρμεο της οποιασδήποτε άλλης επικοινωνίας. Είπατε πριν ότι είναι φασισμός γιατί οι δημοσιογράφοι κάνουν απεργία. Μα την πρώτη επικοινωνία την έκανε η κυβέρνηση κόβοντας την ΕΡΤ. Φασισμός δεν είπε κανένα. Φασισμός εννοώ. Είναι λάθος. Είμαστε έρμεο παραπληροφόρησης. Όταν κόβεις το διάβλο της... Θα σας πω. Μα πρώτα η ΕΡΤ σταμάτησε να κόβει αυτή την επικοινωνία. Πάντως ο κύριος Γεωργιάδης σήμερα, συγγνώμη, και βγήκε και βγήκε. Εμένα δεν με κάλεσε κανείς. Δεν εμφανίζεται κανένα βουλευτής να υπερασπιστείτε. Αφήστε με μια στιγμή. Γιατί δεν έχεις το ραδιομέγαρο. Σας παρακαλώ. Σας μια στιγμή να τελειώσω ένα πράγμα. Παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν έχει καμία σχέση όλη αυτή η συζήτηση που κάνουμε ούτε με τα 17 εκατομμύρια τουρισμό που περιμένουμε, ούτε με την αντίληψη που έχουν οι άλλοι για μας εδώ, ούτε πρέπει να κάνουμε μια ζήτηση θεωρώντας ότι είναι ασήμαντο το πώς μας βλέπουν οι άλλοι, όταν η χώρα είναι σε μια βαθιά κρίση, όσο μικρή ή μεγάλη θέλει κανείς πολιτικά να τη λέει, και όταν έχει τόσο μεγάλο βαθμό ανεργίας και όταν σε όλες τις ποιοτικές έρευνες το οικογενειακό πρόβλημα που έχει ο καθένας μέσα στο σπίτι του έχει γίνει πολιτικό πρόβλημα. Είναι λάθος να ξεκινάει κανείς για το τι αποφασίζουμε εμείς για τον εαυτό μας, γιατί αυτές οι αποφάσεις έχουν να κάνουν με τη χώρα. Και η χώρα δεν είναι ούτε μπλε, ούτε κόκκινη, ούτε πράσινη, ούτε κίτρινη. Πάμε στην ΕΡΤ, είναι ο κύριος Καλφαγιάννης. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε συνδεθεί, μου λένε. Να ακούσουμε λίγο, να τον ακούσουμε. Είναι ο πρόεδρος Προσπέρτ και εκπρόσωπος των εργαζομένων. Κύριε Καλφαγιάννη, σας ακούμε. Καλησπέρα κύριε Τριανταφυλόπουλε. Καλησπέρα στο πάνελ, καλησπέρα στους τηλεθέτες της Ελλάδος όλης, γιατί μέσα από εσάς και μέσα από άλλα κανάλια που κάνουν live streaming βλέπει η Ελλάδα και από εσάς το πρόγραμμα των ελεύθερων πολιορκημένων τηλεεργαζόμενων. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, γνωρίζετε ότι αύριο θα σας πάρουν την άδεια και θα σας δώσουν... Δεν θα σας αφήσω κύριο Στρουνάρας να ξαναεκπέμψετε. Σας χαίρομαι για το θάρρος σας. Βέβαια, δεν μας καλέσατε, δεν καλέσατε κάποιον στο πάνελ σας να πει τις πραγματικότητες και τις αλήθειες που εμείς οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ ξέρουμε καλύτερα. Είμαι εδώ εκπρόσωπος των δημοσιογράφων. Ζήτησα να βγω στην εκπομπή σας γιατί με πήρανε τηλέφωνο, γιατί εμείς εδώ έχουμε έναν αγώνα, δίνουμε έναν αγώνα ζωντανό και μας βοηθάτε και ευχαριστούμε. Και μου είπανε ότι ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης αναφέρθηκε σε μένα με απαξιωτικούς, προσβλητικούς και συγκοφαντικούς λόγους και θα ήθελα να επαναλάβει τα λόγια που είπε για μένα, γιατί είναι χαλκευμένα ψευδή, και χαίρομαι που η κυβέρνηση έχει βγάλει η κυβέρνηση όλους αυτούς τους τυχαίους ανθρώπους να λιδωρούν τον πρόεδρο της Προσπέρτ με ψεύδη και χαλκευμένα στοιχεία, όπως έκανε και ο διευθυντής του Πρωθυπουργού τις άλλες φορές, γιατί δείχνει ότι αυτή η φασίζουσα νοοτροπία της κυβέρνησης φτάνει στο τέλος της. Η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργεύων κύριος Σαμαράς, ο γονιπετής στους ξένους, θέλει να γονιπετούμε εμείς αυτόν, αυτό δεν θα το καταφέρει. Νομίζουν ότι χτυπώντας τον πρόεδρο της Προσπέρτ οι εργαζόμενοι θα γονατίσουν και θα φοβηθούν. Έχω να πω, εμείς είμαστε σαν τη Λερναία Ύδρα. Ένας πεθαίνει, 9 φυτρώνουν και 19 ξαναζωντανεύουν. Ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης θα πάρει αγωγή από μέρος μου, γιατί με ψεύδι και χαλκευμένα στοιχεία προσπαθεί να αποπροσανατολίσει και να δείξει ότι η κυβέρνηση έκανε καλά που έκλεισε την ΕΡΤ, όταν εμείς και εγώ προσωπικά έχουμε στείλει στον εισαγγελέα τις διοικήσεις που έχει τοποθετήσει η Νέα Δημοκρατία εδώ για διαφάνεια, ρουσφετολογία, κατασπατάληση δημοσίου χρήματος, και επειδή ο κ. Κρανιδιώτης έχει κοντή μνήμη, του λέω το όνομα. Παναγόπουλος. Από εκεί και μετά δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Δώσε μου το λόγο, αγαπητέ Μάκη. Okay. Καταρχήν, κύριε Καλφαγιάννη, θα έπρεπε να ακούσετε ο ίδιος πριν κάνετε χαρακτηρισμούς το τι είπα και αν αναφέρθηκα με απαξιωτικούς, όχι ισχυρισμούς. Είναι εδώ
εκπρόσωπος των δημοσιογράφων της ΕΡΤ και τον ερώτησα το εξής. Και σας επαναλαμβάνω τα λόγια μου και σε εσάς για να μην λέτε κι εσείς ανοησίες και εκτίθεστε με αυτόν τον τρόπο. Ποιος είναι εκπρόσωπος των δημοσιογράφων της ΕΡΤ, εσείς είστε. Ρωτάω λοιπόν. Ακούστε τι είπα λοιπόν. Ρώτησα λοιπόν τον κύριο Γκριλάκη. Λέω, εγώ διάβασα σήμερα στο διαδίκτυο και ανέφερα σαν παράδειγμα το star.gr. Όπου λέει ότι ο πρόεδρος της ΠΟΣΠΕΡΤ είναι με περιοριστικούς όρους, το έχουν επιβληθεί περιοριστικοί όροι και υπάρχει παραβεβαιωτικό βούλευμα για κάποιες συγκεκριμένες παράνομες πράξεις. Και τον ρώτησα αν αυτό είναι αληθές. Εγώ δεν είμαι εισαγγελία για να γνωρίζω, γνωρίζει εισαγγελία και γνωρίζετε εσείς. Ορίστε, απαντήστε. Ποιος είναι ο απαξιωτικός λοιπόν, ο ισχυρισμός που υιοθέτησα εγώ. Αυτό σας λέω, στο star.gr και σε άλλα site αναφέρεται. Αυτό ακριβώς είπα και τίποτε άλλο. Αυτά από τα προσβλητικά που είπατε για τυχαίους, σας τα επιστρέφω. Είμαι δικηγόρος και γνωρίζω πολύ καλά πώς να αναφερθώ σε ένα ποινικό θέμα. Και γνωρίζω και το τεκμήριο αθωότητας, γι' αυτό ρώτησα τον συνάδελφό σας εδώ, που είναι εκπρόσωπος των εργαζομένων, αν το γνωρίζει και αν είναι αλήθεια. Τι δείχνετε, κύριε Καλφαγιάννη. Ο συνάδελφός μου θα ξέρει τα προσωπικά μου δεδομένα. Τι λέτε, κύριε Κρανιδιώτη. Δεύτερον, εκεί κληθήκατε για να μιλήσετε για την ΕΡΤ και την επιλογή της φασιστικής απόφασης της κυβέρνησης, της αντιδημοκρατικής, της εκδικητικής, να κλείσετε την ΕΡΤ. Να κλείσετε την ΕΡΤ και όχι να λιδωρείτε και να λέτε δήθεν ότι ο πρόεδρος της ΠΟΣΠΕΡΤ έχει παραγωγή. Αγαπητέ μου, το γράφουν στο διαδίκτυο. Παίρνουν τα στοιχεία από ένα διαδίκτυο χωρίς να υπάρχει όνομα. Και τι πάει να πει ότι το γράφω στο διαδίκτυο. Και εγώ αν γράψω αύριο στο διαδίκτυο ότι είσαστε παπάς και έχετε μακριά φρύδια, πάνω από ότι έχετε μακριά φρύδια, κύριε. Λοιπόν, εδώ σας δείχνω την απόφαση. Λοιπόν, σας λέω, εγώ κατηγορήθη από εγκάθετος της Νέας Δημοκρατίας γιατί τους έστειλα στον εισαγγελέα, μου κάνανε μήνυση ότι δήθεν η κόρη μου δεν είχε πρόβλημα. Έγινε ΕΔΕ, διαπιστώθηκε ότι όλα ήταν πραγματικά και έχω το απαλλακτικό βούλευμα μπροστά σας, το βλέπετε, από το Δεκέμβριο. Γι' αυτό και ο κύριος Μουρούτης σταμάτησε να με συγκοφαντεί και εσείς και τα blogs και όσοι με συγκοφαντούν, το λόγο έχει δικαιοσύνη. Όμως, ένα έχω να σας πω. Χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Φαΐλο Κρανιδιώτη, που σας έχουν βγάλει γιατί έχετε τρομοκρατηθεί και εσείς και η κυβέρνησή σας από την αγάπη του. Σας φαίνομαι εγώ τρομοκρατημένος. Γιατί δείχνετε ότι είσαστε βαθιά αντιδημοκρατικοί, βαθιά δεξιοί. Έτσι νομίζετε. Βαθιά αντισυνταγματικοί. Αυτοί που κατεβάζανε τους διακόπτες ήταν ο πρωθυπουργός και επίσημες επισκέψεις. Και όχι με. Έχετε κάνει πολύ μεγάλο λάθος. Πέστε μας μια φορά που κατέβηκε ο διακόπτης. Όταν ήταν ο Ολάντ, εδώ τι δείχνατε. Ντοκιμαντέρ, βλέπω εγώ και τραγουδάκια. Τον Ολάντ, κύριε. Τον Ολάντ, κάνετε λάθος. Είστε ψεύτης, κύριε. Τον Ολάντ δείχναμε και μάλιστα την κρατική τηλεόραση το 17 φορές. Είναι ντροπή σας. Ο κύριος Πρωθυπουργός. Είστε ψεύτης. Όποτε είχε κάτι σημαντικό, η τελευταία λεπτομέρεια και τι βόλτε έξω από το κόμμα. Είστε ψεύτης. Είστε ψεύτης. Κύριε Κρανιδιώτη, εδώ. Είστε ψεύτης, κύριε. Τον Ολάντ τον έτσι όλο. Είστε ψεύτης, κύριε. Ό,τι πείτε. Είστε ψεύτης, κύριε. Είσαστε ανενημέρωτος. Είσαστε συκοφάντης. Μπορούμε να δούμε το βίντεο από την κρατική τηλεόραση που δίνει την επίσκεψη. Προφανώς κάτι άλλο εννοεί ο κύριος Κρανιδιώτης. Εκτός χάθηκε γι' αυτό. Υπήρξαν άλλες επισκέψεις που δεν καλύφθηκαν. 17 φορές παίχτηκε ο Λαντ εκείνη την ημέρα. Ο Πρωθυπουργός στην Κίνα δείχτηκε κανονικά. Στις Βρυξέλλες κανονικά. Η κατασυκοφάντηση του εργαζόμενου της ΕΡΤ δεν θα περάσει από Φαΐλος Κρανιδιώτης. Εγώ είμαι πανευτυχής που ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης επικεντρώνει στον πρόεδρο της ΠΟΣΠΕΡΤ τα πειρά του για να δείξει πως η κυβέρνηση έκανε σωστά. Το κακό για μένα θα ήταν να έλεγε καλά λόγια. Θα ήταν ο τελευταίος άνθρωπος επί της γης που θα ήθελα να πει καλά λόγια. Είμαι ευτυχής που είμαι ανάμεσα σε εργαζόμενους που έχουν χύσει υδρότα, αίμα για την αξιοπρέπειά τους, την επαγγελματικότητά τους, που τους χρωστάνε 30.000 ρεπό, που είναι απλήρωτοι 8 μήνες και δουλεύουν πάνω από 12 ώρες την ημέρα, που έχουν δείξει και αποδείξει ότι δεν είναι άδικα η ΕΡΤ μέρος της ιστορίας της Ελλάδος, ήταν, είναι και θα παραμείνει. Με την ΕΡΤ έχουν μεγαλώσει γενιές και γενιές. Το αρχείο της είναι ένα αρχείο
πολιτισμού, αρχείο ενημέρωσης, αρχείο ιστορίας που δεν το έχει κανένας. Οι κυβερνήσεις που ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης λέει και έχει στηρίξει το παρελθόν είναι αυτές που έχουν ασελγήσει στην ΕΡΤ, που έχουν φέρει την ΕΡΤ σε μοίρα άσχημη πολλές φορές, που την έχουν φέρει να χρωστάει 120 εκατομμύρια ευρώ πριν 4 χρόνια και που εμείς οι εργαζόμενοι με τον Ιδρώτα, τον κόπο μας και τον οβολό μας, χρηματοδοτώντας το έργο της, καταφέραμε να την κάνουμε από ελληματική κερδοφόρα. Και όχι μόνο αυτό, να δίνουμε και 150 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο στον κρατικό κορβανά. Ο κύριος Κρανιδιώτης μπορεί να μας πει ποια λογική έχει το ανταποδοτικό τέλος όταν δίνουμε 75 εκατομμύρια στον κύριο Μπόμπολα και στον κύριο Μητυλινέο για τα φωτοβολταϊκά του. Διαβάστε την Κυριακή τη λόγια του. 40 εκατομμύρια στον κύριο Στουρνάρα για τον κρατικό κορβανά. Διαβάστε την Κυριακή τη λόγια του ιδιώτες. Την Κυριακή διαβάστε τα γκάλωπ. Σε λάθος άνθρωπο απευθύνεται. Την Κυριακή διαβάστε τα γκάλωπ να τρομοκρατηθείτε, κύριε. 80% του ελληνικού λαού στηρίζει τη λειτουργία της ΕΡΤ. Κύριε Κρανιδιώτη, εσείς που έχετε τα μέσα και δίνετε τις εντολές στα κανάλια και στην Ιτζέα, παράνομα, φέστε να κάνουμε μια εκπομπή τέτα-τέτ και face to face. Αν έχετε το θάρρος και κακότσια να πείτε μας, στην ΕΡΤ τι πρέπει να αλλάξει τελικά. Τι πρέπει να αλλάξει, πείτε μας τι πρέπει να αλλάξει. Με κούφια λόγια, δεν μπορείτε να αλλάξετε, κύριε. Εσείς πείτε μας, δεν μπορείτε να αλλάξετε, κύριε, εσείς ήσασταν ικανοί. Για να αλλάξετε, για να αλλάξει κάποιος κάτι πρέπει, για να αλλάξει κάποιος, ακούτε, για να αλλάξει κάποιος κάτι πρέπει να έχει όραμα, θέληση και να θέλει να το πετύχει. Πείτε μας τι θα αλλάξετε εσείς, τι θα αλλάζατε εσείς. Είναι να κάνετε περισσότερο το λαό. Το λαό φτωχοποιημένο. Αυτό, κύριε, που σύνταγα εδώ και 7 χρόνια και από τις δικές σας και από τον κύριο Κεντικογλου. Νέο οργανογράμμα. Αξιολόγηση προσωπικού. Business plan. Ζητάγαμε με εξώδικα και από τον κύριο Κεντικογλου και από όλους. Business plan. Νέο οργανόγραμμα στην ΕΡΤ. Λειτουργικό, ευέλικτο. Ζητάγαμε να γίνονται παραγωγές εσωτερικές. Ζητάγαμε να αξιολογηθεί το προσωπικό. Ζητάγαμε να φύγουμε από το στενό κυβερνητικό εναγκαλισμό. Να μας αφήσουν απλώς με τα φτερά μας. Αλλά δεν σας αφήνανε οι δουλειές στα ιδιωτικά κανάλια, κύριε. Γιατί τρέπεστε να το λέτε. Κάτι λίγο αυτοκριτική, κύριε Κρανιδιώτη. Σε μένα το λες αυτό. Τολμάς και το λες σε μένα. Είστε όλοι στην Τρόικα και θέλετε να βγάλετε γονιπετής και θέλετε να βγάλετε το μένος σας στον ελληνικό λαό. Θέλετε να το δείτε να λιώνει και να γίνετε ζόμπι από την πείνα και από τη φτωχοποίηση. Σας αρέσει ή δεν σας αρέσει, κύριε Καλφαγιάννη, ο Πρωθυπουργός λύνει ένα χρόνιο πρόβλημα. Σπάει ένα απόστημα. Θα ξαναδουλέψουν άνθρωποι και θα ξανανοίξει η κρατική τηλεόραση, η δημόσια τηλεόραση, αλλά όχι με τους όρους που θέλετε εσείς. Όχι με τους όρους που θέλετε. Όπως οι από αυτούς θα δουλέψουν. Οι άλλοι τουλάχιστον στη διαθεσιμότητα προβλήσει και κάποια μεταξύ. Εμείς βάζουμε μόνο τον όρο. Εμείς βάζουμε μόνο τον όρο. Εμείς βάζουμε μόνο τον όρο. Ελεύθερη δημόσια τηλεόραση. Κύριε Καλφαγιάννη, ακούστε με λίγο. Καταρχάς θέλω να σας πω, κύριε Καλφαγιάννη, χαίρομαι πάνω απ' όλα που ακούγεται η φωνή σας. Το βούλευμα το είδατε. Το είδαμε το βούλευμα. Νομίζω ότι το θέμα είναι λήξαν. Μπορώ να έρθει και εκεί την άλλη φορά. Θεωρείται λήξαν. Επομένως πρόκειται περί παρεξήγησης. Ο κύριος Κρανιδιώτης το αποδέχεται. Δεν... Μα ρώτησα, εγώ δεν είπα. Και εν πάση περιπτώσει έθεσε ένα ερώτημα. Εγώ χαίρομαι γιατί ακούγεται τη φωνή σας. Είναι σημαντικό. Εγώ χαίρομαι που με φοβόνται. Ποιο σε φοβάται, ρε άνθρωπε, για όνομα του Θεού. Εγώ, κύριε Τριανταφυλόπουλο, θα ήθελα να έρθω πάλι στο Zoom όπως ήρθα προχτές να κάνουμε μια εκπομπή για την ΕΡΤ. Αλλά να κάνουμε μια εκπομπή, να κάνουμε. Δεν είπα για εσάς μόνο, κύριε, είπα για όλη την κυβέρνηση. Τόσο μικρή. Μεγαλοπιάνεστε. Δεν μπορείτε να κυβερνήσετε τίποτα. Κύριε Καλφαγιάννη. Όχι, φοβόσαστε ένα καλφαγιανάκο. Ένα καλφαγιανάκο, ένα τίποτα. Ένα φύσιμα του αέρα φοβόσαστε. Πώς να την παντρέψετε με την Τρόικα τότε. Παραιτηθείτε να φύγετε. Σας εκτιμούμε με αυτά που λέτε, αλλά μιλήστε μας για τους εργαζόμενους αυτή τη στιγμή. Μας εκτιμάτε. Βεβαίως. Με εκτιμάτε, άμα με εκτιμάτε, καλέστε με να σας πω τις αλήθειες για να τις λέτε κι εσείς. Ωραία. Κύριε Καλφαγιάννη, το ραντεβού το δίνουμε από τώρα για τη Δευτέρα. Θα σας φέρω εδώ, θα σας καλέσω. Και έτσι κι αλλιώς τα μικρόφωνα, οι κάμερες, τα στούντιο είναι ανοιχτά στους εργαζόμενους της ΕΡΤ. Ανοίγετε, τους εκπροσωπείτε, θα σας έχουμε εδώ και θα τα πείτε όλα. Καλό σας ξημέρωμα.
Κάτι θέλετε ευχαριστώ, να... Ευχαριστώ ναι. πολύ. Εγώ είχα καταγγείλει από τις εκπομπές σας, κύριε Τριανταφυλόπουλε, αν θυμάστε, το γνωρίζω. Την κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος. Σωστά, το έχω πει ήδη. Παρουσίασα και 2-3 θέματα. Καλό σας βράδυ. Εγώ θέλω να επιστρέψω στην κυρία Σημακοπούλη και στον κύριο Κρανιδιώτη για τον εξής λόγο. Καταρχάς ακούστηκε ότι έρθει να ξανανοίξει τέλος Αυγούστου. Τώρα άκουσα επανειλημμένα 2 φορές ότι σε 1-2 εβδομάδες η ΕΡΤ θα ξανανοίξει. Μπορείτε να μας το διευκρινίσετε αυτό? Χαρμόσυνο μήνυμα είναι. Αλλά φαντάζομαι ότι κάτι θα έχετε συζητήσει μέσα στο στενό κυβερνητικό περιβάλλον. Αλλά το πώς θα ανοίξει, όπως ρώτησε ο Ανδρέας Ζουμελιώτης, είναι σημαντικό. Με ποια κριτήρια, ποιοι θα αποφασίσουν? Θα αρχίσουν πάλι τα κομματόσκυλα να πηγαίνουν πάνω κάτω και να μπορέσουν να παρισφρήσουν από όλες τις μπάντες μέσα σε αυτό το σουρωτήρι, με την λογική και την οτροπία που προϋπήρχε? Υπάρχει κάποια εγγύηση ότι θα δούμε άλλο περιβάλλον? Παρακαλώ, κυρία Σημαντικού. Παρακαλώ. Εγώ δεν είπα ότι θα ανοίξει σε 2 εβδομάδες. Όχι. Έτσι. Εκτίμηση είπαμε ότι στις επόμενες εβδομάδες. Εγώ δεν το είπα. Αυτό είπα. Εγώ δεν είπα. Οπότε κυβέρνηση. Δεν ξέρω τι είπε ο κύριος Χρένη. Εγώ δεν το είπα. Έδωσε 29 Αυγούστου. Συνάδελφος το είπε. Με συγχωρείτε, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Είπανε κάποιοι, εκτιμήσαν εδώ συνάδελφοι και εμείς, ότι επειδή θα συναντηθούν οι τρεις αρχηγοί τη Δευτέρα, υπάρχει μία εκτίμηση ότι θα γίνει πιο γρήγορα. Θα αποφασιστεί πιο γρήγορα η επανάκαμψη τη ΕΡΤ. Μπορούμε να μάθουμε. Επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, επειδή θα κλείσει ο δορυφόρος, εγώ θέλω να μου πείτε αυτό το πράγμα που πρόκειται να γίνει. Γιατί καταρχάς να συναντηθούν τη Δευτέρα, γιατί δεν μπορούσαμε στο Σαββατοκύριακο να φάνε το ψαράκι τους και να συναντηθούν να τα πούν. Γιατί πρέπει να μείνει κλειστή η ΕΡΤ Ιούλιο και Αύγουστο, για ποιο λόγο? Γιατί πρέπει να ανοίξει ένα σωστό πράγμα. Αυτό πρέπει να γίνει. Τώρα, το να ανοίξει το δυνατόν συντομότερο, το να επανειδρυθεί η δημόσια τηλεόραση το δυνατόν συντομότερο, είναι βεβαίως το ζητούμενο. Και αν υπήρχε και διάθεση να υπάρξει συνεργασία σε αυτή την κατεύθυνση, καλώς. Αλλά νομίζω, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά βλέπουμε εικόνες, δηλαδή το γεγονός ότι οι εργαζόμενοι είναι εκεί και εγώ συμμερίζομαι σε ανθρώπινο επίπεδο. Οι άνθρωποι έχουν οικογένειες, θα μπορεί να είναι γονείς σαν εμένα. Συμμερίζομαι αυτό που τους συμβαίνει σε ανθρώπινο επίπεδο. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι δεν είναι καν διατεθειμένοι να φύγουν από την δημόσια περιουσία. Δεν είναι η δημόσια τηλεόραση, ανήκει στον ελληνικό λαό. Δεν ανήκει σε κανέναν από αυτούς. Πρωτίστως ανήκει σε αυτούς που τη δουλεύουν και στον ελληνικό λαό. Δεν υπάρχει δυνατότητα συνεννόησης. Ελπίζω να μην γίνει καμιά πιο χοντρή ανοησία και στείλετε τα ΜΑΤ, γιατί θα δείτε 9 εκατομμύρια απ' έξω και εγώ θα είμαι πρώτος. Δεν έχει γίνει τέτοιο πράγμα. Σας λέω ότι έτσι και γίνει κανένα αστείο. Γιατί μου επικαλείστε? Γιατί επικαλείστε την νομιμότητα? Την νομιμότητα εσείς την παραβιάσατε όταν τα αεροπλάνα σας, τα αεροπλάνα της Ολυμπιακής, θα φορτώνονται με οπαδούς. Ορδές έτρεχαν αναγκαστικά πίσω από τους πρωθυπουργούς. Νομίζω, κύριε Τριανταφυλόπουλε, ότι όλοι παραδεχτήκαμε ότι το παρελθόν πρέπει να ανήκει στο παρελθόν. Γι' αυτό, επειδή διαφωνούμε, επειδή να αμαρτωλώ το δισκοπότηρο, μην αναφέρεστε σε αυτό. Αν είναι τη Νέα Δημοκρατία και τη κυβέρνηση, τότε ο ελληνικός λαός θα πρέπει να περιμένει πολύ δυσάρεστες συνέπειες. Αν είναι με 3.000 απολυμμένους υπερκινήσεις, λυπάμαι. Την είδηση από το Σεπτέμβριο του 2010. Τι 3 μήνες που λέει η κυβέρνηση είναι 12 εβδομάδες. Λυπάμαι. Εντάξει, τώρα το παίρνει πίσω. Την είδε σε εκλογές τον Ιούνιο χωρίς την ΕΡΤ, γιατί θα γίνει. Θα υπάρχει θέμα. Στο MAD TV, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Όχι. Την απάντηση την ακούσατε τη Νέα Δημοκρατία. Την κλείνουμε για να τη φέρουμε καλύτερη. Δηλαδή, είπε κάτι ο Ανδρέα Ουρμαλιώτη πριν. Είπε η αστυνομία που έχει προβλήματα, η πολεοδομία που έχει προβλήματα, τα κόμματα που έχουν διαφθαρεί. Να τα κλείσουν πρώτα για να τα κάνουν καλύτερα μετά. Μα είναι δυνατόν. Μα είναι δυνατόν. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, το μαύρο στην οθόνη. Με την αστυνομία συγκρίνεται την ΕΡΤ. Ακούστε να δείτε. Το μαύρο στην οθόνη. Ακούστε με. Το μαύρο στην οθόνη, ξέρετε ποτέ έχει πέσει? Όταν η χώρα είναι σε κατοχή, μια χώρα είναι σε κατοχή και μπαίνουν ξένες δυνάμεις, ή όταν γίνεται πραξικόπημα. Φασιστικό και χουντικό. Το καταλαβαίνετε τι κάνατε? Το καταλαβαίνετε τι κάνατε? Μαύρο για τη χώρα. Κόψατε ακόμα και το κανάλι της Βουλής. Το ξέρετε, κύριε Τριανταφυλόπουλο, ότι μαζί με το σήμα της ΕΡΤ κόπηκε και το κανάλι της Βουλής.
και το κανάλι της Βουλής, που είναι δικαίωμα του κάθε Έλληνα και Ελληνίδας να ακούει τις συζητήσεις που γίνονται για ό,τι τον ενδιαφέρει και αφορά τη ζωή του. Μεταξύ μας αυτό το κανάλι της Βουλής. Δεν καταλάβατε, δεν το είπα γι' αυτό. Το είπα ακόμα και συζητήσει στη Βουλή πια. Είναι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου τώρα. Δεν πέναν από τη Βουλή. Δεν πέναν από τη Βουλή. Δεν χρειάζεται η Βουλή. Δημήτρη, κύριε Τεραφιλόπλε, αφού είχαν τόσο δίκιο οι δύο κυβερνητικοί εταίροι δεν συμφωνούν. Η πλειοψηφία της Βουλής σήμερα έχει εκφραστεί κατά του κλεισίματος. Αυτό πώς λέγεται. Το 151 των βουλευτών διαφωνεί με το κλείσιμο της ΕΡΤ. Αυτή τη στιγμή. Πώς λέγεται αυτό. Ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Κουβέλης δηλώσανε διαφωνούμε με το κλείσιμο. Το είπαμε στον κύριο Σαμαρά την Κυριακή. Η πράξη νομοθετικού δεν θα κυρωθεί. Αυτό πώς λέγεται. Κάτσε να δούμε. Πώς λέγεται. Λέγεται διαφωνία. Έλλειψη της δεδηλωμένης και πραξικόπημα και ουσιαστικό λέγεται. Καλημέρα σας. Μία συμβαστική πρόταση. Μία συμβαστική του δευτερολέπτου. Ναι. Να μην λέγεται νέα δημόσια τηλεόραση, να λέγεται δημόσια νέα τηλεόραση, δηλαδή δουνουτού. Και προς Θεού, όχι, και όχι νερίτα, αυτό ήταν ξενερίτα εντελώς. Ας βρεθεί. Είναι ξενερίτα. Το όνομά της είναι μια χαρά. Δεν χρειάζεται να αλλάξει το όνομα, η νοοτροπία πρέπει να αλλάξει. Πάρτε το χαμπάρι. Και εγώ λέμε. Επειδή έχουμε υπηρετήσει όλη τη τηλεόραση, και θέλω να το πω σε αυτούς που δεν έχουν υπηρετήσει, έχει μια βιτριολική δύναμη. Προσέξτε την εικόνα του κυρίου, ενός συμπαθέστατου δημοσιογράφου, του Σίμου και Δίγουγλου, πριν 20 μέρες. Βάλτε τη με τη χτεσινή του δήλωση για να καταλάβετε τη βιτριολική δύναμη της τηλεόρασης. Εκεί έλεγε άσπρο, τώρα έγινε μαύρο. Εσείς λέτε σε τρεις εβδομάδες. Μη βιάζεις. Αυτό θα το δείξει ο χρόνο. Κύριε Γιάννη, εννοείται ότι κατήγγειλε τα σχέδια του κύριου Μόσχα. Δεν έχουμε χρόνο, κλείνει ο δορυφόρος. Καλημερίζω όλους. Ναι, αλλά έλεγε ότι θα μείνει. Οι εργαζόμενοι έχουν τη συμπαράσταση. Εκείνων που ξέρουν ότι την έχουν, καλό σας ξημέρωμα.